Τέλεια. Λοιπόν, καλημέρα. Οι παλιοί, ξέρετε, θα πω γρήγορα να τελειώνουμε με τα παλιά μας, να μπούμε στα καινούργια. Η σκέψη δημιουργεί συναίσθημα και το συναίσθημα αποτελέσματα. Αυτό δεν ξέραμε μέχρι σήμερα. Εδώ πάνω δεν έχουμε δουλέψει. Σήμερα θα τα αλλάξουμε. Είσαστε έτοιμοι γι' αυτό? Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια τίποτα? Όχι. Η κάθε σκάλα έχει σκαλοπάτια. Έχετε προσπαθήσει να ανέβετε μια σκάλα που της λείπει ένα σκαλοπάτι? Δεν μπορείτε. Νιώθω ευγνωμοσύνη για ό,τι έχω ζήσει μέχρι σήμερα, γιατί εδώ που είμαι καλά. Είσαι καλά εδώ που είσαι? Είσαι? Εδώ τώρα, σήμερα. Τι, σας λείπει κάτι τώρα? Καφέ δεν έχετε, νερό δεν έχετε? Δεν έχουμε νερό. Όλα δεν έχετε. Δώσε ένα νεράκι. Δεν έχει. Προς το παρόν δεν μας λείπει κάτι. Λοιπόν, ποτέ δεν μας λείπει στο τώρα. Στο τώρα ποτέ δεν μας λείπει. Και έχουμε το μηχανισμό να πολεμήσω όταν μου συμβεί κάτι, να την το πανίσω. Γι' αυτό κιόλας όταν είμαι φοβισμένος χαζεύω, χάνω το 50% της ευφυΐας μου, γιατί το αίμα από το κεφάλι πηγαίνει στα άκρα για να μπορώ να τρέξω ή να παλέψω. Οκ, αυτό είναι το παλιό. Ανακάλυψα λοιπόν τυχαία, και όχι τυχαία, προσπαθώντας να βρω ένα καινούριο σεμινάριο, μια καινούργια έλλη, κάτι να κάνουμε διαφορετικό. Το μόνο που δεν είχαμε κάνει είναι το πώς θα κατακτάτε κάποιον. Με μαγικά κόλπα, χρησιμοποιώντας NLP. Στο βιβλίο του έρωτα, ποιοι έχουμε διαβάσει το βιβλίο του έρωτα? Πολύ ωραία. Στο τέλος, έχει κάποιες τεχνικές πώς να κατακτάς τον άλλον, μέσω του NLP. Τα γνωστά είναι ότι όταν λέω για κάτι καλό δείχνω εμένα, οι όμορφοι άντρες και οι άσχημοι άντρες δείχνω αλλού. Αυτό υποσυνείδητα στο συνομιλητή μου, ύστερα καδράρω τον εαυτό μου. Λέω λοιπόν ότι χρησιμοποιώ και κάνω τα χέρια μου έτσι όταν λέω κάτι θετικό. Δεν είναι σαν να καδράρω, σαν να είμαι σε κάδρο. Ο συνομιλητής δεν το καταλαβαίνει. Εγώ όμως καδράρω συνέχεια τον εαυτό μου με τα χέρια μου. Αυτό αποκτά οικειότητα. Αυτά είναι τα παλιά κόλπα. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε σήμερα είναι ακριβώς το αντίθετο. Θα οδηγήσουμε το σώμα, το συναίσθημα και θα αφήσουμε το μυαλό απ' έξω. Δουλεύει? Γιατί το έχουμε κάνει, επειδή κάνουμε ιδιαίτερα. Δουλεύει? Δουλεύει? Ναι. Δουλεύει? Δουλεύει? Ναι. Πού είσαι, Γιώργο, δουλεύει? Την ιδέα την πήρα από ένα βιβλίο, πάλι το πώς θα γνωρίσετε γυναίκες. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία. Ας πούμε, αυτό είναι ένα που είχα χρησιμοποιήσει πριν 8 χρόνια, πόσο έχω γράψει το βιβλίο του έρωτα. Κάποια από εδώ μέσα. Αυτά είναι παιδικά πια. Δεν χρειάζονται, έχει πολύ μπλα μπλα. Και εγώ σας υποσχέθηκα ότι σε 10 λεπτά θα μπορείτε να κατακτήσετε τον οποιοδήποτε. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε πρώτα λίγες ασκήσεις, θα το πάμε ανάποδα. Και μετά θα πούμε τι συμβαίνει σε αυτές τις ασκήσεις. Οκ. Γιατί ο στόχος δεν είναι σήμερα ο προορισμός να κάνουμε ένα ωραίο σεμινάριο, αλλά εσείς να φύγετε με μια τελείως καινούργια γνώση για πάντα. Κλείστε τα μάτια. Και θέλω να σκεφτείτε, να βάλουμε και λίγο μουσικούλα. Να χαλαρώσει μισό. Θέλω λοιπόν να σκεφτείτε. Δεν βρήκες αυτό. Γιάννης κατέβασε. Γιάννης κατέβασε. Λοιπόν, θα τον αλλάξουμε εδώ για τον κόσμο ανέβα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Είστε λίγο κλειστά λοιπόν τα μάτια και σκεφτείτε κάτι που αγαπάτε πολύ στη ζωή σας. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι κατάσταση, αν είναι ένα ζωάκι, αν είναι κάποιος συγγενής σας.
Όποιος το βρήκε, χωρίς να ανοίξει τα μάτια, να σηκώσει το χέρι ψηλά. Πολύ ωραία, κλειστά τα μάτια, δεν τα ανοίγουμε, δουλεύουμε φαντασία. Πολύ ωραία. Σκεφτείτε τώρα γιατί αγαπάτε αυτόν τον άνθρωπο ή την κατάσταση, το ζώο. Αν είναι άνθρωπος, επειδή τον σκέφτεστε ότι έχει μεγαλώσει, τον σκέφτεστε όταν ήταν μικρός, σκέφτεστε αυτά που έχετε ζήσει μαζί του. Αυτό το συναίσθημα τώρα της αγάπης, δείξτε μου με το χέρι σας, χωρίς να ανοίξετε τα μάτια, σε ποιο σημείο το νιώθετε στο σώμα σας. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, κρατήστε το εκεί. Εάν του δίνατε ένα χρώμα, τι χρώμα θα ήταν αυτό? Γράψτε το στο χαρτί σας. Με κλειστά τα μάτια. Τι έγινε, μαμάζελ? Όλη μέρα. Ναι. Ούτως ή άλλως θα αθληθούμε, δεν χρειάζεται, αλλά πρέπει να βρούμε μια καρέκλα ακόμα. Δύο ήταν και ο Γιάννης. Καλά όλα. Λοιπόν, θα το ξαναξεκινήσω. Είδες και εγώ παροταρέκλειες. Να μ' αγαπάς, θα στραβουδίσω. Δεν είναι η μέρα σήμερα αριθμολογικά περίεργη. 2-2-20-20. Ναι, είναι πολύ ωραία, όχι. Είναι σετάκι. Πώς ήταν στη μόδα παλιά τα σετάκια? Ροζάκι πάνω, ροζάκι κάτω, ροζάκι μαντιλάκι, ροζάκι πομπον, πώς τα λένε αυτά στα μικρόφωνα. Λοιπόν, έλα, θα έρθει κάρεκλα. Ό,τι άσκηση κάνουμε εδώ σήμερα, θα μπορείτε να την κάνετε και με ανοιχτά μάτια και με κλειστά. Θα κάνουμε πολλές ασκήσεις. Λοιπόν, συνεχίζουμε, δεν πειράζει, θα έρθει. Έχουμε μείνει ότι έχουμε σκεφτεί κάποιον που αγαπάμε, το συναίσθημα, σε ποιο σημείο, οι περισσότεροι το έχετε βάλει εδώ, πολύ ωραία, και του δώσατε ένα χρώμα. Του έχετε δώσει το χρώμα? Πολύ δυνατά, ναι. Κλειστά τα μάτια, πολύ ωραία. Κάθε φορά που αναπνέετε τώρα και κάνετε εισπνοή, αυτό το χρώμα μέσα σας μεγαλώνει. Και κάθε φορά που εκπνέεται, μικραίνει. Πολύ ωραία, ανοίξτε τα μάτια. Θέλω να διαλέξετε ένα ζευγάρι. Ένας κάποιον άλλο. Και όχι γνωστή μεταξύ σας. Γιατί θα παίξουμε ασκήσεις με ζευγάρι. Κλείσατε, άρε το πρώτο ζευγάρι. Έχουν φύγει πολλά ζευγάρια από τα σεμινάρια μου, να ξέρετε. Πάρα πολλά. Νόμιμα και παράνομα. Λοιπόν, έλα, βρείτε ζευγάρια. Γιατί θα παίξουμε με αυτό. Ναι, μπράβο. Δεν έχετε πρόβλημα έτσι όπως είσαστε να σας βγάλω μια φωτογραφία αναγκαστική. Τι, όποιος δεν θέλει γυρίζει. Δεν πειράζει, έχουμε μια απλή εδώ. Τέλεια, πάμε να σας πάρω από εδώ που φαίνεστε πιο πολύ. Για το αρχαίο της Γεστάπο. Λοιπόν, ζευγάρια, έλα. Θέλω άντρες γυναίκες ζευγάρια. Έλα μόλις λεσβίες, καρφώνεστε. Άντρες γυναίκα, θέλω. Βρήκες? Ω, την πάτησες. Έλα. Αλλά γιατί δεν παίρνεις το τέρι σου το...
Πού έχεις? Κοίτα, έχεις στεναχωρεθεί. Είστε μαλάδα, πόλια. Λοιπόν, διαλέξατε, έλα, θέλω να βλέπω κινήσεις. Διάλεξε ένα, αγοράκι. Γιάννη, έλα. Έλα, Γιάννη, έλα από εδώ. Ζευγάρια θέλω, ή εσύ από εκεί. Έλα, διάλεξε. Τι, διάλεξε. Ποιος θα το πάρει το παιδί? Θα δηλώσει τη μούνα. Έλα, ναι. Όσοι δεν διαλέγετε θα μείνετε μάντρες, Καλά, έτσι είναι η ζωή. Αυτό θα μάθετε. Αν δεν προλάβετε εσείς, κάποιος άλλος θα την τακτοποιήσει. Γιατί σαν γυναίκα κάποιον θα βρει να βολεύετε. Γιατί να μην είσαστε εσείς. Πρώτα. Βρήκατε το ζευγάρι σας. Έλα, Αντωνία, διάλεξε εσύ. Ένα ζευγάρι. Πού έχεις ζευγάρι? Εγώ είμαστε. Θέλω να είσαστε κοντά. Λοιπόν, έλα, βρήκες. Λοιπόν, πρώτο πόσες γυναίκες είστε? Δύο. Είμαστε λιγότερες. Ναι, είναι λιγότερες. Έχουμε άλλες γυναίκες που θα έρθουν, ναι. Λοιπόν, ωραία, έλα. Ζευγάρι, εσείς οι δύο. Όχι, εδώ. Και όποιος μείνει, ναι. Ναι, κάτσε κοντά. Όχι. Πάρε την καρέκλα. Πάρε την καρέκλα. Άρα έχεις μείνει εσύ χωρίς. Λούση είναι μόλι της. Λούση είναι Το δάσκαλο. Το δάσκαλο. Όχι, έλα. Υπάρχει μόνο. Εκεί πήγε. Ναι, έτσι λίγη. Να πάω εγώ εκεί. Ό,τι θέλετε. Δεν χωράμε τώρα εκεί πέρα. Να πάρω καρέκλα. Ναι, και μετά θα ξαναλλάξετε, δεν πειράζει. Τώρα θέλω. Λούση έχει κάτι. Θα κάνουμε την πρώτη άσκηση για να βιώσετε τι θα κάνουμε και μετά θα το αναλύσουμε. Θα βάλετε πρώτα το δάχτυλο στο βραστό νερό και μετά θα σας πω. Ναι. Πίσω. Λοιπόν, καρέκλα έφερες, τι ήρθες έτσι. Έλα, σκαμπό. Έχει. Έχει. Ωραίος είσαι, δεν έχουμε καρέκλα. Έλα, πήγα τελευταία, φιλιά. Κάτσε. Τελικά που έκατσα. Τελικά, εκεί που... Ό,τι μας αξίζει το έχουμε πάντα. Πού είναι ο Χρήστος? Ό,τι και να μας συμβαίνει. Δεν το έχεις βιώσει. Πάντα. Μας περιμένει και είναι εκεί, δεν μπορεί να κάτσει κανένας άλλος. Α, έτσι μου αρέσετε πιο πολύ, θα σας ξαναβγάλω. Γιατί αλλάξατε. Εσείς αλλάξατε. Δεν έχουμε ξανακάτσει έτσι εδώ. Ναι, έτσι μακρόστενα. Μακριά γαϊδούρα. Λοιπόν, έλα, κλειστά μάτια. Πάμε. Κλειστά μάτια. Κλειστά, θεόκλειστα. Σκεφτόμαστε κάτι που αγαπάμε πολύ. Άνθρωπο, ζώο, κατάσταση. Πολύ που αγαπάμε. Σκεφτόμαστε γιατί το αγαπάμε. Τι νιώθουμε όταν αγαπάμε. Δηλαδή σε ποια περιοχή του σώματός μας βιώνουμε αυτό το συναίσθημα. Και του δώσαμε ένα χρώμα. Έτσι δεν είναι? Πολύ ωραία. Δείξτε τώρα χωρίς να ανοίξετε τα μάτια σε ποιο σημείο του σώματός σας νιώθετε αυτό το χρώμα και το συναίσθημα. Πολύ ωραία. Τώρα, ανοίξτε τα μάτια, δείτε πού είναι αυτό το συναίσθημα. Πολύ ωραία. Ξανακλείστε τα και βάλτε το χέρι σας στο διπλανό σας, στο σημείο που είναι το συναίσθημα και το χρώμα. Στο δικό του, όπως είναι. Χωρίς να το Ναι. πούμε ίδιο. Όχι, ο καθένας του αλουνού. Ναι. Ή κοντά δεν μη, εντάξει, μην μου φτωθείτε ακόμα. Ναι. Όχι, ο καθένας του διπλανού του. Μα δεν ήρθαμε στο δίπλα που το είχε. Δηλαδή, εγώ δείχνω εδώ και πάω στην κοιλιά του. Όχι. Εσύ θα πας στην καρδιά. Στην καρδιά και εκείνος θα πάει στην κοιλιά. Αυτό. Ναι. Έτσι δηλαδή. Ναι. Πας στο ανάποδο. Πρόσεχε μη σε πάρει κάτι φορά στην κοιλιά.
Λοιπόν, κλειστά τα μάτια. Τώρα λίγο θα το στρώσουμε. Κλειστά τα μάτια. Θέλω λοιπόν να σας πει ο διπλανός σας τι χρώμα βιώνει. Πείτε στο διπλανό σας το χρώμα. Για μένα Ο καθένας θα πει το χρώμα του στο διπλανό του. Το δικό του χρώμα. Καλά, δεν το πιστεύεις. Βρε πες το χρώμα και άσε της κρίσης. Θα βγάλουμε το μυαλό απ' έξω. Πολύ ωραία, κλειστά τα μάτια. Τώρα νιώστε, μην μιλάτε, νιώστε. Να έρχεται αυτό το χρώμα στο χέρι σας. Μπορείς να μας το έχουν πει. Αφού στο έχει πει πριν. τι λέει ρε πες το. Πάμε παιδιά να συνεννοηθούμε. Ήρθε στο χέρι σας, μονολεκτικά. Ναι. Πολύ ωραία. Τραβήξτε το χέρι σας λίγο, μια απόσταση 20-30 πόντους. Πάρτε το χρώμα μαζί και ξαναβάλτε το πίσω. Πιο έντονο, πιο φωτεινό, πιο λαμπερό. Και ξαναπάρτε το χρώμα στα χέρια σας και ξαναεπιστρέψτε το πίσω. Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Ποιος ένιωσε κάτι. Δεν ξέρουμε ακόμα τι. Πείτε μου. Έλα. Λέγε ένα. Εγώ έτσι, Ναι. μια γλύκα, πώς να το πω. Ναι. Δεν ξέρω να το πω. Ως προς το διπλανό σας θέλω. Το δικό σας το νιώθετε το συναίσθημα. Τώρα που παίρνατε. Ένιωσε μια γλύκα. Εσύ. Κάτι πολύ όμορφο, δεν μπορώ να το περιγράψω. Ωραία. Καταλάβατε Κάτι κάτι. όμορφο. Ναι. Τίποτα. Δεν τα λέω. Υπάρχουν και παρθένες. Έχω φέρει και ο τρύπανα. Έλα. Τίποτα. Πολύ ωραία. Αν ταιριάζατε, συμπεδεριάζατε. Λέγε. Τι ένιωσες. Ζεστασιά. Μεγάλος. Τι ένιωσε, συναίσθημα θέλω. Ζέστη, παλόμενο. Βρήκα, νιώσατε κάτι. Αυτό το κάτι θέλω. Ηρεμία. Ηρεμία. Τι ένιωσες. Τίποτα. Με ποιον είσαι εσύ. Έτσι με τον εαυτό μου. Εσύ με τον εαυτό σου, εντάξει. Μόνο άμα πετύχει μαλακία τι φλανάκι το γαμίς. Ένιωσες. Ένιωσες, καλά τώρα, ο παλιός είναι αλλιώς. Ωραίο. Ωραίο. Καλή είναι. Δηλαδή, εσείς οι δύο θέλετε δουλειά και ποιος άλλος και εσύ δεν ένιωσες. Εντάξει, ηρεμία. Ηρεμία. Τι γίνεται. Πάμε να δούμε πώς θα δουλέψουμε. Αυτό που νιώσατε λοιπόν είναι το συναίσθημα. Όταν έχετε νιώσει τη ζωή σας πολύ δυνατά συναισθήματα, θυμηθείτε, το μυαλό σταματάει. Δεν σταματάει. Σταματάει. Ναι. Ναι. Όχι, δεν σταματάει. Τι εννοούμε σταματάει, δηλαδή από ποια έννοια. Πάω λοιπόν πίσω στις εμπειρίες μου. Πότε έχεις νιώσει πολύ δυνατό συναίσθημα, φόβο, έχεις σχεστεί δηλαδή, ή πολύ δυνατή χαρά και ευτυχία. Παθαίνει σοκ δηλαδή. Δυνατό συναίσθημα, δεν είναι σοκ. Το δυνατό συναίσθημα αυτό επιζητάμε. Για το συναίσθημα είπαμε ότι είναι ο δημιουργός και έλκει. Είναι η ενέργεια. Με τις ενέργειες θα δουλέψουμε σήμερα, όχι με τις σκέψεις μας. Σταματάει το μυαλό. Νιώσε τα πόδια. Φρενάρετε, ναι. Σοπαίνει. Γιατί σωπαίνει το μυαλό. Εάν πρόκειται για κίνδυνο, γιατί παίρνουμε θεία καθοδήγηση, αν σε μυαλό δεν ξέρεις τίποτα εσύ. Και δεύτερον, στις σχέσεις υποχωρεί το εγώ, το μυαλό, τι, για να δώσει θέση σε μια πιο βαθύτερη σύνδεση. Αυτό δεν επιθυμούμε όλοι, μια βαθύτερη σύνδεση. Ναι. Πολύ ωραία. Κλείστε τώρα τα μάτια. Πάρτε το χρώμα σας, νιώστε πάλι ποιον αγαπάτε, τι αγαπάτε, κλειστά τα μάτια. Το σημείο εκείνο του σώματος που νιώθατε το συναίσθημα, βάλτε του το χρώμα και αρχίστε να αναπνέετε. Και όπως αναπνέετε, σκεφτείτε τα ζευγάρια ότι ο ένας αναπνέει το χρώμα του άλλου και το χρώμα το δικό του ο άλλος. Καταλάβατε, μπερδεύστε τα χρώματα με τις αναπνοές σας. Αν ο ένας δηλαδή έχει κόκκινο και ο άλλος πράσινο, εγώ εισπνέω κόκκινο, εκπνέω πράσινο. Και ο άλλος το ανάποδο.
Πολύ ωραία. Τώρα όπως αναπνέεται και εισπνέεται, αυτό το χρώμα μεγαλώνει, διαχέεται έξω από το σώμα σας, ποτίζει το σώμα του ταιριού σας, ξεχύνεται αυτό το χρώμα σε όλη την αίθουσα, εδώ, και ποτίζει όλους σας. Έχετε γεμίσει χρώματα. Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Πώς νιώθετε? Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις? Βάζουμε πολύ ωραία χρώματα, έτσι, ένα φανταστικό γράμμα. Πολύ, πώς νιώθεις? Υπέροχα. Όμορφα. Θα ρωτάω εσένα γιατί είσαι η καινούρια. Η καινούρια, δύο είσαστε καινούργια. Λοιπόν, νιώθετε ωραία λοιπόν? Ναι. Μπήκε το μυαλό καθόλου στη μέση? Το χρησιμοποιήσαμε? Όχι. Αυτή τη στιγμή το νιώθω ωραία στο σώμα, έχει κάνει το μυαλό να ακολουθήσει. Γιατί είπαμε το μυαλό κάνει πίσω, όταν το συναίσθημα είναι έντονο, και εγώ με το χρώμα σας το έκανα πιο έντονο, δεν νιώθετε πιο έντονο το συναίσθημα που βάλατε της αγάπης? Ναι, ναι. Πού να δείτε, θα προχωρήσουμε σε άλλα. Απλά. Δεν έχει γλυκάνει η σκέψη. Δεν είναι σκέψεις αγάπες. Αυτό σημαίνει η σκέψη ακολουθεί. Και μπορεί στο πρώτο κομμάτι τώρα να κάνουμε για τις πώς μπορώ να κατακτήσω κάποιον, αλλά το συγκλονιστικό αυτής της μεθόδου είναι ότι αυτό μπορώ να το απλώσω παντού. Τι έγινε με τον πλούτο σου? Άλλαξε χρώμα? Ναι. Παράδειγμα που θα πούμε μετά, απλά για να σας φτιάξω. Παλεύω με τον πλούτο μου. Και κάνω δηλώσεις και κάνω και δεν αλλάζει. Συνταρακτικά. Όταν το έκανες λοιπόν, κάναμε την άσκηση που θα κάνουμε εδώ, βγήκε ο πλούτος σε ένα σκούρο χρώμα. Οι ενέργειες χρωματίζονται ανάλογα με την ποιότητά τους. Η αγάπη δεν μπορεί να είναι μαύρη, είναι στοιχεία. Οι ενέργειες χρωματίζονται ανάλογα με την ποιότητά τους. Ναι, τι ενέργειες είναι. Ναι, θα σας πω τι θα γράψετε. Ακόμα είναι εισαγωγή. Οπότε χωρίς να κάνει δηλώσεις, χωρίς να κάνει τίποτα, άλλαξε το χρώμα. Αλλάζει το χρώμα και μετά αλλάζει την προοπτική. Όλα αλλάζουν. Παλιώνει το άλλο. Όλα αλλάζουν. Γι' αυτό σας είπα ότι σήμερα δεν θα κάνουμε δηλώσεις, δεν θα πούμε μπορώ, είμαι πλούσιος, είμαι ψηλός, είμαι χαλαρός, είμαι γλιστερός. Οκ. Θα δουλέψουμε μόνο με συναισθήματα. Θα φέρουμε το συναίσθημα που θέλουμε στο σώμα και θα ακολουθεί η σκέψη. Καλό? Χειροκροτήστε με. Καλό. Χειροκροτήστε με. Λοιπόν. Και πάμε. Θα πρέπει να σας πω ότι τα κόλπα που θα μάθετε εδώ μην τα πείτε σε άσχετους. Σε άσχετους μην τα πείτε. Και μην τα κάνετε για πλάκα. Δηλαδή σ' αρέσει, ναι, όχι. Σ' αρέσει το μωρό, λες να πιούμε κανένα καφέ και αρχίσεις και του κάνετε τέτοια κόλπα. Όχι. Θα τα κάνετε εκεί που σας ενδιαφέρει να μείνετε. Γιατί? Όχι για κανένα λόγο. Δεν θα μπορεί να ξεκολλήσει. Είναι απλό. Εσείς θα ταλαιπωρηθείτε. Θα ταλαιπωρήσετε και τον άλλον, αλλά θα ταλαιπωρηθείτε και εσείς. Και εμείς εδώ. Εγώ να σας πω ότι έχω πάει γυναίκα στο αστυνομικό τμήμα η οποία με έσαιρνε από το πόδι. Πλάκα. Ναι, βέβαια μιλάω πριν 30 χρόνια. Ναι, φυσικά, στις Πέτσες. Από το πόδι. Από το πόδι, στα πλακάκια το τέτοιο και έφτασε στο τμήμα. Ποιο, το έχω ζήσει και αυτό. Λοιπόν, γιατί σας κάνει εντύπωση? Δεν σε έχει κυνηγήσει κανένας? Από το πόδι όχι. Μπερδεύτηκε, άλλο ήθελε να τραβήξει, βρήκε το πόδι. Πιο γρήγορα και πιο κουνιστό. Λοιπόν, άμα πιάσει λίγο το πόδι μπορεί να πιάσει και τα λίγο. Ο Χριστάρης λοιπόν. Και για να πάμε στο σεξουαλικό κομμάτι,
γιατί σε αυτό θα μιλήσουμε, γι' αυτό θα μιλήσουμε πιο πολύ. Όλοι μας έχουμε μια σεξουαλική ταυτότητα, την οποία αποκτήσαμε μικρή. Και αυτή υπηρετούμε, γιατί είναι άλλη ταυτότητα που έχω, άλλος ο χαρακτήρας μου με το φίλο μου, με τη φίλη μου, με το συγγενή μου. Έχουμε πολλές προσωπικότητες. Η σεξουαλική μας ταυτότητα λοιπόν έχει δημιουργηθεί εκεί στα 5, μέχρι τα 5-6. Την υπηρετούμε πιστά. Το θέμα είναι, μας εξυπηρετεί σήμερα η ταυτότητα που έχουμε κάνει μικρή. Αλλά όπως θα αλλάξουμε τη σεξουαλική ταυτότητα, και αυτό είναι το σημαντικό για μένα, μπορώ να αλλάξω όποια άλλη ταυτότητα θέλω σε οποιοδήποτε άλλο τομέα της ζωής μου. Στη δουλειά, στον πλούτο, στη σχέση θα το κάνουμε. Στην οικογένεια, οπουδήποτε. Δεν είναι μαγικό. Αυτό είναι το μαγικό. Δηλαδή αυτό που δεν ξέρετε, μπορεί ο τίτλος να είναι πώς θα κατακτάτε τον οποιοδήποτε σε 10 λεπτά, αλλά το πίσω από αυτό είναι πώς θα κατακτάτε τα οποιαδήποτε σε 10 λεπτά. Γιατί όλα είναι μέσα σας. Τι κάνουμε τόσα χρόνια? Ότι όλα είναι μέσα μου. Και από εδώ ξεκινάνε. Το πορτοκάλι βγάζει πάντα πορτοκαλάδα. Εάν θέλω λεμονάδα πρέπει να στύψω λεμόνι. Λοιπόν, αυτή η μέθοδος όμως και η πρακτική που θα μάθουμε, τι θέλει? Θέλει αυτοπεποίθηση ότι δουλεύει. Κλείστε τα μάτια. Νιώστε αυτό το συναίσθημα της αγάπης. Βρείτε το χρώμα. Σας τα λέω γρήγορα. Απλώστε τα χέρια μπροστά. Ανοίξτε τα μάτια. Έτσι. Και πηγαίνετε με το μάτι του μυαλού σας, έτσι, πολύ έτσι, εδώ. Το χρώμα στα χέρια ανάμεσα. Είναι κόκκινο, μια κόκκινη μπαλίτσα στα χέρια. Είτε με ανοιχτά είτε με κλειστά, δεν με πειράζει, ό,τι σας βοηθάει. Και νιώστε αυτή την μπαλίτσα να μεγαλώνει μέσα στα χέρια σας, να μεγαλώνει και μικρύνετε έτσι με το μάτι του μυαλού σας, φαντασία, και ξανά μεγαλώστε τη. Πολύ ωραία. Δώστε τη στο διπλανό σας. Πάρτε τη δικιά του. Πολύ ωραία. Μεγαλώστε τη. Φορέστε αυτή την μπάλα. Ανοίξτε τα μάτια. Τι νιώθετε θέλω? Μεγαλώνει το συναίσθημα? Ναι. Μεγάλωσε? Κατέβηκε, ναι, μεγάλωσε. Ναι. Κοίτα, άλλα όταν μεγαλώνουν κατεβαίνουν και άλλα ανεβαίνουνε. Βαθύνεται. Πολύ ωραία. Τώρα, για να τα εφαρμόσω όλα αυτά, πρέπει πρώτα να αποκτήσω μια πεποίθηση ότι αυτά δουλεύουν. Δεν πρέπει? Αυτή θα την αποκτήσετε με το βίωμα. Ήδη δεν ένιωσες? Και τι θέλει εκτός από τη βεβαιότητα? Και πίστη στο αποτέλεσμα που έχουμε πει. Είναι πολύ σημαντικό όταν γνωρίζω κάποιον, και μπαίνουμε εδώ τώρα στο κομμάτι, πού βάζω τον εαυτό μου ως προς τον άλλο. Εάν εγώ για να σε ευχαριστήσω κάνω πράγματα, αλλά φτάσω σε ένα σημείο που μου λες πήδα και σε ρωτάω πόσο ψηλά, δεν πάει καλά η σχέση μου, έτσι δεν είναι? Είμαι εγώ πιο κάτω. Με εκμεταλλεύονται. Οι σχέσεις πρέπει να είναι ισότιμες ή εσύ πιο πάνω. Δεν πειράζει. Πιο κάτω να μην είσαι. Γιατί όταν υπάρχει αγάπη, το σκαλί που άλλος είναι πιο κάτω το βοηθά να ανέβει. Ισότιμες. Άρα όταν μας ρωτάνε, όταν μου πούνε πήδα, δεν ρωτάω πια πόσο ψηλά, τι λέω και εγώ τι θα κερδίσω. Αυτό δίνει αξία σε μένα. Δίνει αξία στην ενέργειά μου. Ότι δεν τη δίνω αμαχητή και τσάμπα. Το πιάνετε? Ναι. Άλλο το κάνω από αγάπη γιατί θέλω να σε ευχαριστήσω και άλλο καταντάω θύμα. Πολύ ωραία. Ένας τρόπος λοιπόν για να αποκτήσω εγώ δύναμη, και το κάνουν πολλοί προϊστάμενοι στους υφισταμένους τους, είναι να σας πω να κάνετε μικρές δουλειές. Γιατί δεν έχετε τι να κάνετε. Το έχετε ζήσει όλοι όσοι δουλεύετε σε γραφεία. Κάνε αυτή τη δουλειά. Και ξανακάνει και εκείνη τη δουλειά. Και ξανακάνει εκείνη τη δουλειά. Δεν χρειάζεται να γίνει δουλειά. Αλλά αυτός ισχυροποιεί τη θέση του. Έτσι δεν είναι? Και όταν σου λέω κάνε αυτή τη δουλειά, και κάνε και την άλλη δουλειά, και κάνε και την άλλη δουλειά, έχεις χρόνο να μου φέρεις αντιρρήσεις?
Αυτό λέγεται το τρένο των διαταγών. Και όποιος ανέβει πάνω δύσκολα κατεβαίνει. Και μπορεί να κάνεις κάποια μικρή και μετά πιο μεγαλύτερη. Ναι. Ύστερα μπορείς να ξεκινήσεις από κάτι μικρό και να φτάσεις σε κάτι υπερβολικά μεγάλο. Δηλαδή έχει και κλιμάκωση αυτό. Απλά να το ξέρετε, το τρένο των διαταγών. Είτε να βάζετε άλλους αν εσείς νιώθετε αδύναμοι. Κάποιοι από εδώ νιώθουν αδύναμοι στο κομμάτι της δύναμης. Γιατί όλα είναι παιχνίδια δύναμης. Ακόμα και ο έρωτας. Παιχνίδι δύναμης. Δεν είναι κάτι άλλο. Στον κόσμο δυνατός της. Λοιπόν, οι εσωτερικές αντιλήψεις, αν θέλετε τις γράφετε, είναι τώρα βέβαια, νομίζω αυτό δεν χρειάζεται ακόμα να το γράψετε. Έχω πει ότι κάποια θα γράψετε, αυτό όχι. Αυτές λοιπόν οι αντιλήψεις που πρέπει να έχετε μέσα σας, γρήγορα σας το λέω, είναι ότι πρέπει να πιστεύετε ότι αν είσαστε άντρας θα συμβεί ό,τι πιο καταπληκτικό έχει ζήσει μια γυναίκα και αν είσαστε ανάποδα γυναίκα, ό,τι πιο συγκλονιστικό έχει ζήσει ένας άντρας. Το ίδιο είμαστε, και άντρες και γυναίκες, ως το κομμάτι του έρωτα. Σεξ θέλουν. Δεύτερον, κανένας άλλος δεν μπορεί να της προσφέρει αυτή την εμπειρία που θα μπορείτε εσείς. Εγώ σας το υπογράφω φεύγοντας από εδώ και θα το έχω. Για νιώστε, κλείστε τα μάτια, συναντάτε κάποιον και έχετε μέσα την πεποίθηση και τη βεβαιότητα. Θα τα φτιάξουμε όλα αυτά. Ότι αυτό που θα ζήσει μαζί μου δεν μπορεί να το ζήσει με κανέναν άλλον. Τρίτον, πρέπει να πιστεύετε ότι μπορείτε να το καταφέρετε. Το σημαντικότερο. Πρέπει να πιστεύετε ότι δουλεύει πέρα από κάθε αμφιβολία που έχετε ή αντιρρήσεις και αυτό πάλι θα το καταφέρουμε εδώ γιατί θα το βιώσετε. Όταν φάτε γιαούρτι εδώ, θα μπορεί κάποιος να αμφισβητήσει τη γεύση του γιαουρτιού που εσείς λέτε ότι έχει? Όχι. Μπορεί να σας αλλάξει τη γνώμη και να πιστέψετε ότι δεν είναι γιαούρτι αυτό που τρώτε ή φάγατε και είναι μέλι? Όχι. Μετράει το βίωμα. Αυτά λοιπόν θα τα αποκτήσετε όχι με δηλώσεις πια, αλλά γιατί θα τα έχετε βιώσει εδώ σήμερα. Πολύ ωραία. Άλλο. Τι άλλο πρέπει να πιστέψετε? Ότι είστε καταπληκτικοί σε αυτό που κάνετε και έτσι όπως το κάνετε. Και αυτό θα το βιώσετε εδώ. Και θα πάρετε απάντηση από το διπλανό σας, από το τέρι σας. Και πρέπει τελευταίο να πιστεύετε ότι θα είσαστε πάντα στο σωστό μέρος, τη σωστή στιγμή, με τις υπόλοιπες σωστές καταστάσεις. Γιατί? Τι έχουμε πει μέχρι σήμερα τόσα χρόνια? Ο προορισμός μου είναι αυτό που έχουμε στο μυαλό μου, μέσα στο κεφάλι μου. Τον προορισμό. Το σκοπό. Τώρα για να συμβεί αυτό τι χρειάζεται? Επικέντρωση της προσοχής. Ποιος έχει ζήσει στιγμή που έχει χαθεί ο κόσμος γύρω του, δεν με ενδιαφέρει αν είναι ερωτική στιγμή ή επιτυχία στη δουλειά ή οπουδήποτε μαλακίας, και έχει χαθεί ο κόσμος? Δεν υπάρχει. Είμαι εστιασμένος εκεί. Όλοι, βασικά. Έτσι δεν είναι? Την ερώτηση δεν Δεν άκουσα. υπάρχει τίποτα άλλο. Χάθηκε ο κόσμος γύρω. Χάθηκε ο κόσμος γύρω. Αυτό είναι ο εστιασμός. Είμαι εκεί. Όταν κάνω κάτι που θέλω πολύ, είμαι εκεί. Τώρα, υπάρχει μία ενέργεια. Άλλος τη λέει ζωτική, άλλος τη λέει σεξουαλική, άλλος τη λέει ψυχολογική, άλλος τη λέει ζώδη, άλλος τη λέει κτηνώδη. Υπάρχει αυτή η ενέργεια. Και αυτή θα μάθουμε να χειριζόμαστε. Αυτό το χρώμα που έχετε στην πραγματικότητα που βάλαμε είναι η ενέργεια. Κλείστε τα μάτια. Και θέλω ο διπλανός σας, όχι εσείς, να σκεφτεί πάλι αυτό το συναίσθημα της αγάπης, ξεκινάμε από τα αγγλικά και τα αθώα. Πολύ ωραία, με κάθε αναπνοή να το νιώθει να μεγαλώνει και να μικραίνει στο στήθος και το τέλειο διπλανός από μακριά, με κλειστά τα μάτια, να δει αν μπορεί να νιώσει αυτή την ενέργεια. Για πλησιάστε το χέρι, μην τα ακουμπήσετε, αν μπορείτε να νιώσετε την ενέργεια, κλειστά τα μάτια. Βάλτε. Πλησιάστε και αφήστε το χέρι να δείτε, νιώθετε κάποια ζέστη, τι νιώθετε? Όποιος νιώσει κάτι απλά σταματάει για να καταλαβαίνω ποιοι νιώθουν και ποιοι όχι. Ανοίξτε τα μάτια.
Νιώθετε? Πολύ ωραία. Όταν μάθετε λοιπόν, που θα μάθετε να χειριζόσαστε αυτή την ενέργεια, τι άλλο θα καταλάβετε? Τις κακές ενέργειες των άλλων. Καταλαβαίνω τίποτα. Ναι. Είναι εύκολο. Περισσότερο. Και γιατί είναι εύκολο το ένα και όχι εύκολο το άλλο? Γιατί απλά δεν υπάρχουν τόσες καλές ενέργειες. Αυτό είναι, δεν είναι κάποιος άλλος λόγος. Λοιπόν, άρα για να χειριστώ όλα αυτά που θα κάνουμε σήμερα, πρώτον πρέπει να μάθω να είμαι εκεί. Αυτό πώς το καταφέρνω? Με το συναίσθημα που σταματάει το μυαλό. Δεύτερον, να χειρίζομαι αυτή την ενέργεια σαν να είναι πλαστελίνη. Και να τη στέλνω εδώ, εκεί. Σήκω εσύ πόλη. Εγώ. Που είσαι και πολύ, πόλη. Λοιπόν, έλα εδώ. Ή μάλλον κάτσε εκεί, κάτσε. Δεν πειράζει, ναι, να το ευχαριστηθείς. Λοιπόν, κλείσε τα μάτια. Όχι, δεν χρειάζεται, το ξέρεις. Πες μας σε ποιο σημείο είδα εδώ είναι το συναίσθημα της αγάπης και τι χρώμα έχεις δώσει? Κόκκινο της φωτιάς. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να κλείσετε όλοι τα μάτια, να πλησιάσετε νοερά το σημείο της καρδιάς της πόλης και να αγκαλιάσετε το χρώμα που έχει το κόκκινο, να το πάρετε μέσα σας και να της το ξαναδώσετε πίσω πολλαπλάσιο, πιο έντονο, πιο φωτεινό, πιο λαμπερό. Και ξανά της το παίρνετε, το μεγαλώνετε στα χέρια σας και της το ξαναδίνετε. Όλο. Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Πολύ πώς νιώθεις? Την πήρες? Είναι ενέργεια. Αυτό σήμερα που θα κάνουμε δεν φαίνεται, αλλά νιώθετε. Είναι τέλειο. Πολύ ωραία. Αυτή την άσκηση μπορεί να την κάνετε, είσαστε σε ένα καφενείο και σας αρέσει μία. Παίρνετε αυτή την ενέργεια και τη στέλνετε. Απλά. Δεν το έχετε κάνει μικρή τότε που ήταν της μοδός, όταν εγώ ήμουν μικρός και κοίταγες κάποιον που περπάταγε στο εδώ και έλεγε στρίψε εδώ και το έκανε. Να σηκωθεί από την καρέκλα να φύγει. Είμαστε μια ενέργεια που κάνει ένα σώμα. Ερώτηση. Τώρα εμείς νοερά, αν σε κάποιον αρέσει κάποια, μπορεί να φανταστεί νοερά, π.χ. να φανταστώ εγώ ότι δεν έχω τούτον δίπλα. Όχι. Θα βρεις κάποιον που θες, και θα του στείλεις την ενέργεια που θες. Για να έχεις αυτό που θες. Τη δική σου ενέργεια. Τη δική σου ενέργεια. Κατάλαβες, τη δική σου ενέργεια θα του στείλεις. Το χρώμα το δικό σου. Αν δεν τους μπλέξω δηλαδή. Υπάρχουν και τα πολύχρωμα σχέδια. Υπάρχουν και τα πολύχρωμα. Μην το χρησιμοποιήσεις. Αυτό θα μάθετε. Τώρα, υπάρχει ένας παράγοντας, ο οποίος υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους. Τον λέμε επικριτικό παράγοντα και ουσιαστικά είναι αυτό που μας λέει αυτό δεν δουλεύει. Αυτό δουλεύει. Αυτό μου κάνει, αυτό δεν μου κάνει. Αυτόν λοιπόν σήμερα τον επικριτικό παράγοντα θα τον εξαφανίσετε. Θα τον εξαφανίσουμε μάλλον. Πώς? Με το δυνατό συναίσθημα. Μόλις εξαφανιστεί αυτός ο παράγοντας, τότε έχουμε σύνδεση με τον άλλο. Ποιος παράγοντας? Ο επικριτικός. Δηλαδή τι? Το μυαλό. Το μπουρου του μυαλού. Για να έχουμε σύνδεση, ποιος είναι ερωτευμένος εδώ μέσα? Πολύ ωραία. Είδες πόσο πίσω έχεις μείνει, κατάλαβες τώρα γιατί εσύ δεν ένιωθες. Την ώρα που είσαστε με τον έρωτά σας, νιώθετε ένα? Ναι. Εκείνη τη στιγμή το εγώ έχει υποχωρήσει. Μόνο τότε μπορώ να έχω σύνδεση. Όταν το εγώ υπάρχει σε μια σχέση, δεν υπάρχει σχέση, δηλαδή σύνδεση. Έχουμε αντιδικία. Μου είπε, σου είπα, θα του πω, θα κάνω, θα κάνω. Σύνδεση έχω μόνο όταν λείπει ο επικριτικός παράγοντας. Δηλαδή έχει κάνει πίσω το εγώ και έχω συνδεθεί συναισθηματικά με τον άλλον. Τότε έχετε χρονό? Όχι. Υπάρχει χρονός? Κοιτάς το ρολόι ρε πούστη, λέει 5 ώρες. Πότε πέρασε? Πότε πέρασε? Και εγώ που ήμουνα? Αυτό είναι σύνδεση. Παρένθεση.
Πότε έχετε νιώσει, εκτός το όταν είσαστε ερωτευμένοι, τέτοια σύνδεση? Το έχετε σκεφτεί? Ναι. Έλα. Λέγε. Πού είσαι? Μάθε. Έλα. Εγώ. Ναι. Λοιπόν, ήταν μια εμπειρία. Ναι. Πάσχα στο Άγιο Όρος. Ναι. Περάσανε 8 ώρες και δεν πήρα. Εγώ νόμιζα ότι πέρασαν 8 μοναχοί και σε πήρανε. Είπες εκτός ερωτήματος. Είπες εκτός ερωτήματος. Περάσανε 8 ώρες και δεν πήρα χαμπάρι τι έγινε. Δεν υπάρχει τόσο Ήταν το ερωτικό. Πάσχα. Είπες εκτός ερωτήματος. Υπάρχει τόσο Έφυγε ερωτικό. το Αν δεν είσαι μυαλό μου. ερωτευμένη. Έφυγε το μυαλό μου αυτό. Ναι. Δηλαδή, αυτό ήταν εμπειρία. Ναι, πότε συμβαίνει αυτό, πότε το έχουμε βιώσει αυτό, για να μπορούμε να δούμε πότε θα μπορέσουμε να το ξαναβιώσουμε. Καλύτερο Να συνέστημα. είσαι χαρούμενος. Όταν είμαστε εστιασμένοι σε ένα πράγμα μόνο. Όχι. Όχι. Στο έντονο συνέστημα. Α, όταν Όχι. υπάρχει. Μόνο όταν είμαστε Είχε παιδιά. σαλτάρει το μυαλό μου. Δηλαδή, Μόνο γράψτε το αυτό. Πραγματική σύνδεση νιώθαμε και νιώθουμε, εξακολουθούμε να νιώθουμε, μόνο όταν είμαστε παιδιά. Μέχρι ποια ηλικία? Δεν πάει. Γιατί Ηλικία. μπορεί στα 8-9 να σε ξεκουρώσαν. Πού το ξέρεις? Γιατί μπορεί να Ναι, αλλά μπορείς και τώρα να το νιώσεις. Όταν λέμε παιδική ηλικία πάντα εννοούμε με 5 με 7. Εκεί τελειώνει το σχολείο και το συναισθηματικό και όλα τα σχολεία που περνάμε σαν παιδιά. Ξαναπες λίγο τη φράση, δάσκαλα. Ποια από όλες? Αυτό που γράφει. Στο παιδί, σαν παιδί. Πραγματική σύνδεση. Ναι, πραγματική σύνδεση στην παιδική μου ηλικία. Μόνο τότε. Γιατί? Γιατί δεν είχα αποκτήσει άμυνες. Δεν είχα στρατηγικές. Αν κάτι δεν μ' άρεσε, έκλαιγα. Αυτό δεν είναι. Η μόνη αντίδραση. Δεν Πίναγα, είχαμε πόναγα. εκλογήκευση. Δεν είχαμε εκλογήκευση. Όχι, δεν είχαμε δημιουργήσει τύχη και προστασίες απέναντί μας. Γι' αυτό έχουμε σύνδεση. Πραγματική σύνδεση χωρίς εγώ. Γιατί όταν είμαστε ερωτευμένοι λέμε μωρό μου και δεν λέμε γιαγιά μου, γιαγιά μου. Η γιαγιά μας έκανε πιο πολλά τώρα. Το πιάνετε? Άρα λοιπόν για να μπορέσω να συνδεθώ μαζί σου, τι πρέπει να σε κάνω πρώτα? Να σε βάλω σε ένα πλαίσιο παιδιού, μωρό. Γιατί τι έχουμε πει, ο άλλος ανταποκρίνεται σε αυτό που πιστεύω εγώ για αυτόν. Είναι ο νόμος της επιβεβαίωσης των πεποιθήσεων των άλλων. Αυτό δεν έχουμε πει. Ό,τι πούμε σήμερα στο συναισθηματικό κομμάτι υπάρχει σαν νόμος για το λογικό κομμάτι. Γιατί όλα είναι ενέργεια. Άρα λοιπόν μόνο εάν την πάω προς τα πίσω θα μπορέσω να συνδεθώ μαζί της σαν παιδί. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τέλος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Σαν ενήλικας λειτουργούμε ενήλικες. Πού θα πάμε, σινεμά και τέτοια. Τι είναι το μωρό μου, είναι κοριτσάκι. Το βλέπω κοριτσάκι. Άλλαξε το εμπιλίνα σου. Μόνο τότε μπορώ να συνδεθώ. Γράψτε λοιπόν ότι κάθε φορά που κάνω οπισθοδρόμηση στην ηλικία μου ή στην ηλικία του άλλου, μπορώ να κάνω μόνο τότε. Να κάνω πραγματική σύνδεση. Και όταν κάνω πραγματική σύνδεση φεύγει το εγώ. Και εκεί δίνει τη θέση του σε κάτι μεγαλύτερο. Και αν δεν είναι μεγαλύτερο, σε λίγο θα μεγαλώσει. Θα κάνω κάθε φορά που κάνω οπισθοδρόμηση. Ναι. Ναι. Στην παιδική ηλικία. Στην παιδική ηλικία μπορώ να συνδεθώ. Μόνο τότε. Σκεφτείτε. Αν το έχετε καταφέρει άλλη φορά στη ζωή σας. Όλοι έχετε κάνει σχέση και έχετε νιώσει ένα με κάποιον. Έτσι δεν είναι? Αυτή τη λεπτομέρεια δεν τη ξέρατε. Και σημαντικό, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Άρα ξεκινώντας να βλέπω μία κοπέλα ή αντίστοιχα μία κοπέλα που βλέπει έναν άντρα, έτσι να μπαίνουμε σιγά σιγά, πρώτο βάζει ένα πλαίσιο. Το πλαίσιο που είναι αυτός. Άρα είμαι εγώ, δεν χρειάζεται να μιλήσω. Και τι είμαι? Αυτός που θα σου δώσει μια ξεχωριστή εμπειρία που δεν έχεις νιώσει ποτέ στη ζωή σου. Νιώθει αμηχανία ήδη. Και δεν έχω βάλει συναίσθημα ακόμα. Τώρα. Το προσδιορίζεις δηλαδή από πριν. Από πριν. Πάντα το προσδιορίζεις. Γιατί δουλεύω με την ενέργεια.
Φύγετε από όλες τις πράξεις, τι πρέπει να κάνω, να είμαι ευγενικός, να τις μιλήσω έτσι, να πω στον γκαρσόνι, να μην τσακωθώ με τον γκαρσόνι πρώτη φορά. Το μπούστηκα μου ρίξει το νερό πάνω. όλα αυτά είναι του μυαλού. Είναι μακριά από αυτό που θέλω εγώ να κάνω σε ένα δεκάλεπτο. Άρα λοιπόν πλησιάζω εγώ και είμαι αυτός. Ποιος που πιστεύω ότι θα σου δώσει μια μοναδική εμπειρία, που μπορώ να το κάνω, που ξέρω να το κάνω και που θα το κάνω. Και θα στο κάνω. Οκ. Αυτό που βλέπω σε σένα τώρα απ' την άλλη τι είναι? Είναι ένα γλυκό πεντάβρονο βαριτσάκι. Σαν λιμόλεστα. Ναι, ούτε θεογκόμενα σε βλέπω, ούτε καραμουνάρα, ούτε πω τι είναι αυτό και τι θα κάνω Ούτε μαζί τουπέ. της. Τίποτα απ' όλα αυτά. Γιατί τι θέλω? Βαθύτερη σύνδεση. Και τι θέλω? Συναισθήματα. Αυτό με νοιάζει. Καλά πάμε. Αυτό. Τώρα. Μόνο εγώ δηλαδή ενθουσιάζομαι. Μόνο σε μένα αρέσουν τα παιδάκια. Είσαι πιο κοντά και πιάσει την ενέργειά μου. Ακόμα δεν την έχω στείλει πίσω. Οκ, τώρα. Θέλουμε το τέρι σας. Μάλλον όχι, πολύ σήκω πάνω. Τώρα δεν θα τη γλιτώσεις. Λοιπόν, και θέλω να έρθεις να τη χαιρετήσεις. Θέλω 5 να τη χαιρετήσουν. Ναι, αμέ. Άντρες ή γυναίκες? Δεν μας πειράζει. Ναι, έτσι, χαιρετήστε τη. Γεια σου, τι κάνεις? Τι κάνουμε, δε? Καλά, εσύ. Ωραία, ενδιαφέρον. Και από πίσω ένα θέλει να την χαιρετήσεις. Πολύ ωραία. Άλλοι δύο, παιδιά. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω λίγο Αυτό είναι τρία. να βγεις έξω. Να βγω. Ναι, έξω για να τους πω κάτι. Να που δεν θα τα ακούσεις. Εδώ στην πόρτα απ' έξω. Τώρα. Για μην κρυφακούς. Θα το ρωτήσει τι νιώσανε. Όχι. Αφού κάνετε καινούρια εδώ. Λοιπόν, τώρα που θα την ξαναχαιρετήσετε, μην κλέβεις. Τώρα που θα την ξαναχαιρετήσετε, θέλω να σκέφτεστε όρια, ότι είναι και είσαστε μαζί της. Και κάνετε τα τερατώδη όρια. Και όλοι εσείς οι υπόλοιποι να σκέφτεστε πάλι αυτά που κάνει. Έλα, και ξαναχαιρετήστε την ώρα που τη χαιρετάτε. Φέρτε μέσα. Στο μυαλό σας θα είναι χρηματοπορτό. Λοιπόν, έλα, ξαναχαιρετήστε τη. Καλά, ωραία. Όπως είπαμε. Γεια σας. Έλα, εσύ το Παρασκεύη και δεν μπορείς να περπατήσεις. Λοιπόν, κάτσε. Λοιπόν, θέλω τώρα να μου πεις, εάν ένιωθες καμιά διαφορά στους χαιρετισμούς, απλά. Τώρα, Ναι, δηλαδή είχε κάποια διαφορά ο πρώτος χαιρετισμός από το δεύτερο. είχε, ναι. Τι ένιωσες εσύ? Τα πάντα όλα. Ποιο? Η δεύτερη χαιρετούρα ήταν πιο οικειότητα. Ποιο οικειότητα? Ηλικία. Κοίταζες ψηλά. Ψηλά, ναι. Είναι αλήθεια. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τι. Την πρώτη φορά σε χαιρετήσανε κανονικά και τη δεύτερη φορά τους είπα να σκεφτούν ότι περνάτε μια ερωτική special βραδιά μαζί, γιατί σοβάρεψες, και σε χαιρετήσανε πάλι. Αμούλης. Την έβγαζε τη διαφορά της ενέργειας από αγνώστους. Άλλη ενέργεια, ναι. Άλλη ενέργεια. Καταλάβατε πόσο σημαντικό είναι αυτό που σκέφτομαι και η πρόθεση που πάω. Αυτό θα δουλέψω. Και αυτό είναι έξω από το μυαλό. Αυτό δεν μπορώ να πω είμαι χαζός και το μυαλό μου ή δεν κάνω τις δηλώσεις και. Πώς το δουλεύουμε τώρα? Πάντα θα λέω τον επικριτικό παράγοντα. Ένας άλλος τρόπος να φύγει ο επικριτικός παράγοντας είναι να παίξουμε σαν ζευγάρι πια παιχνίδια ρόλων. Δηλαδή είμαι ο γιατρός και είσαι η νοσοκόμα. Φεύγει από τη σεξουαλική ταυτότητα που έχει μέχρι σήμερα και μπαίνει σε μια άλλη. Ταυτότητα είναι, αφού είμαστε τα πάντα. Κατανοητό? Πολύ ωραία. Άρα ένας άλλος τρόπος γι' αυτό το είπα, είναι τα παιχνίδια ρόλων. Γιατί εμείς θέλουμε τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας, πρώτον, στον άνθρωπο να του βγάλουμε τον επικριτικό παράγοντα.
Πρέπει να το βγάλω αυτό το παράγοντα. Να είναι καθαρό συναίσθημα, ναι. Ναι, να τον πάω δηλαδή στο σώμα. Αυτό σημαίνει βγάζω τον επιθυμητικό παράγοντα. Ένας τρόπος είναι να αρχίσουμε τους ρόλους. Λοιπόν, η στρατηγική που ακολουθούμε είναι, γράψτε το, προκαλούμε συναισθήματα και τα συνδέουμε με μία χρωματική ενέργεια. Αυτό δεν είναι, λες. Πάρ' το. Προκαλούμε συναισθήματα και τα συνδέουμε Με μία χρωματιστή ενέργεια. Μετά παίρνετε αυτή την ενέργεια, αν θέλετε γράψτε το σύντομο, όπως είπα, στενογραφία. Λοιπόν, ναι, μία χρωματιστή ενέργεια. Έπειτα παίρνετε αυτή την ενέργεια και κάνετε πράγματα, θα τα κάνουμε εδώ σαν ασκήσεις, που την ενισχύουν. Βασικά τι ενισχύουν, το συναίσθημα. Και όχι μόνο την ενισχύουν, αλλά την κινούν κιόλας. Και μετά παίρνουμε Και την κινούμε. Άρα λοιπόν, προκαλώ μια συναισθηματική κατάσταση. Της δίνω ένα χρώμα, αυτό ισχύει και για μένα και για τον άλλο. Δηλαδή είτε το εκμεεύω είτε το στέλνω. Του δίνω ένα χρώμα και αρχίζω και αυτή την ενέργεια την κινώ. Πάνω, κάτω, θα το κάνουμε στο σώμα, μέσα, έξω, πυκνή, αραιή. Τι είναι, το συναίσθημα είναι αυτό βασικά. Σαν βεντάλια, μπορώ να το κάνω ό,τι θέλω. Χωρίς να χρησιμοποιήσω το μυαλό μου. Δεν χρησιμοποιώ το μυαλό μου. Έχω φύγει από το μυαλό μου. Έχουμε πει καμιά δήλωση μέχρι τώρα. Εντάξει, ωραίος και είμαι. Δεν χρειάζεται δηλώσει. Λοιπόν. Τι οπτικοποίησες. Λοιπόν, ποιο είναι τώρα εδώ το κλειδί. Το κλειδί ποιο είναι. Θυμόσαστε τι είχε πει ο... Δύο λέξεις γράψατε και πελαγώσατε. Πού είναι όλα αυτά που έχουμε να γράψουμε. Πώς προκαλείς το συναίσθημα. Τι έχει πει ο Χριστός, όταν δύο οι περισσότεροι εν ονόματι μου. Πολύ ωραία. Γενικά όταν δύο οι περισσότεροι. Εμείς θα ξεκινήσουμε δύο, για τους περισσότερους θα κάνουμε άλλο σεμινάριο. Σκληραίνει μετά το πράγμα, που δεν σκληραίνει καθόλου. Είναι πάρα πολύ απαλό, πάρα πολύ απαλό. Πρέπει η οπτικοποίηση, γιατί αυτό λέει, αυτό κάνουμε. Οπτικοποιούμε το συναίσθημα. Να είναι κοινή. Δηλαδή, κοινή, ποιο να, έλα. Ποια ήταν η παγωμένη, εσύ, έλα παγωμένη, σήκω να σε ξεπαγώσει. Ναι, όχι. Εγώ εμείς παγωμένοι. Ναι. Σε λίγο θα σε εμένη πάλι θα τελειώνει, ναι. Λοιπόν, έρχομαι από εκεί. Ή μετά θα το στα έξα. Βλέπετε ότι είναι λίγο διαφορετικό σήμερα το σεμινάριο, δεν μιλάω πολύ για θεωρία. Λοιπόν, κλείσε μάτια. Κάτι που αγαπάς πολύ, έτσι από τα εύκολα. Χρώμα, πες μου. Πολύ ωραία. Εδώ. Θέλω όλοι μαζί θα το κάνουμε, θα σκεφτόσαστε όλοι αυτό που θα κάνουμε εδώ μαζί. Πολύ ωραία, τι χρώμα είναι? Πορτοκαλί. Εσύ και ο Δήμος. Λοιπόν. Κάθε φορά που εισπνέεις, μεγαλώνει το πορτοκαλί. Κάθε φορά που εκπνέεις, μικραίνει. Οκ. Κλειστά τα μάτια όλοι μαζί, με ανοιχτά όσοι μπορείτε. Έχουμε την μπάλα εδώ, το πορτοκαλί. Πολύ ωραία. Άνοιξε τα χέρια σου έτσι. Βάλτε εδώ. Εδώ η μπάλα της, μαζί όλοι το σκεφτόσαστε. Και μεγαλώνει η μπάλα. Πολύ ωραία. Μπαίνουμε στην μπάλα. Όλοι μαζί το σκεφτόσαστε. Μέχρι κάτω η μπάλα. Πολύ ωραία. Πέταξε τη ψηλά. Άστη να πέσει. Πολύ ωραία. Να γεμίσει όλο το σώμα. Το σκεφτήκατε όλοι μαζί. Πολύ ωραία. Άνοιξα μάτια. Πώς είναι το συναίσθημα τώρα, κυρία Παγωμένη? Δεν χάθα. Έτσι, στάθηκε λίγο. Ναι. Εσείς το κάνετε. Με κάθε σκέψη μας επηρεάζουμε τα πάντα. Ακόμα και αυτό
και το άλλο που δεν μπορώ να σας πω. Λοιπόν, είναι σημαντικό τι σκέφτομαι, με τι πρόθεση πηγαίνω, με τι σκοπό πηγαίνω, πόσο εστιασμένος είμαι και αν βάζω και τον άλλο στο παιχνίδι. Πολύ ωραία. Πάμε στο τούβλο, τούβλο. Πουλάς, δεν πουλάς. Αχ. Ανακεφαλαίωση. Μιλάμε για ενέργειες. Χειριζόμαστε ενέργειες σαν τα παιδάκια τα Mickey Mouse, έχετε δει. Απάρε. Για ακτίνα καταστροφής. Αυτή στην πραγματικότητα είναι η τέταρτη διάσταση που εμείς δεν βλέπουμε. Αλλά μπορούμε να χειριστούμε νοερά. Άρα λοιπόν, όταν εγώ είμαι αυτό που σκέφτομαι, ξεχυλίζει από παντού μέσα μου. Έτσι δεν είναι? Ό,τι και να είναι αυτό. Ο τρόπος που χαιρετάω, που μιλάω, έχει να κάνει με το που είναι το μυαλό μου, εστιασμένο όμως. Σε βλέπω και θέλω να σε σκίσω. Το έχω στο μυαλό μου όταν σου μιλάω, συνέχεια. Συνέχεια. Σε βάζω σε οπτικοποίηση, κοινή, αυτό ενισχύεται και μου ορμάζει. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τόσο απλό. Έτσι δεν έχει συμβεί με ανθρώπους που νιώσατε, πώς το λένε, τραπηγαίο, στιγμιαίο, έλα, κεραυνοβόλο, έρωτα. Ναι. Πολύ ωραία. Τι είναι ο κεραυνοβόλος έρωτας? Εγγραφές που έχω μέσα μου. Ξυπνήσαν αυτά τα συναισθήματα. Δηλαδή τι? Τα χαλασμένα ρολόγια 2 φορές τη μέρα δείχνουν σωστά την ώρα. Εσείς θα βρείτε κεραυνοβόλα έρωτα στον άνθρωπο που ταιριάζει με εσάς, που σας αρέσει, πού και πόσες φορές στη ζωή σας. Δεν μπορείτε να το κάνετε κάθε Τέταρτο. Θα είναι 5 λεπτά η διεκδίκηση, 10 το άλλο. Ναι, μπορείτε κάθε Τέταρτο. Αντέχεις? Δηλαδή υπερβολικό. Ναι, γι' αυτό είναι υπερβολικό. Γι' αυτό το έχω υπερβολικό, για να το κατανοήσουμε. Μπορείς όμως. Δεν θες. Πρέπει στη ζωή μας, είναι η οδηγία που δίνω στα νέα παιδιά, κάντε τα πάντα. Τα πάντα. Και μετά θα επιλέξεις τι σ' αρέσει και εξυπηρετείς το σκοπό σου. Άλλο δεν το κάνω γιατί δεν μπορώ και άλλο δεν το κάνω γιατί δεν θέλω. Ο ένας είναι ανίκανος, ο άλλος τι είναι? Συνειδητός. Δεν πάω σε πάρτι γιατί δεν θέλω, γιατί δεν μπορώ. Έχω πάει σε τόσο και βαρέθηκα. Όλο ίδιο και ίδιο είναι. Λοιπόν, άρα τι χρειάζεται? Ένα δυνατό πλαίσιο. Μια σχέση που ήδη την έχω στο μυαλό μου, τη δουλεύω και πλησιάζω. Με το πλησιάζω ήδη ο άλλος νιώθει τα συναισθήματα. Η άβρα μου. Σε λίγο θα είναι και η κάβλα μου. Η δικιά σας δηλαδή. Λοιπόν, καλά πάμε μέχρι εδώ. Ναι. Τώρα πάμε στα πιο βαθιά. Δεν έχει αγκαλιά σήμερα, μου πεις δεν έχει. Τι δεν έχει? Τίποτα. Μισό. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν σε άσκηση. Άστο το, δεν χρειάζεται αυτά. Είπαμε γιατί η πρόθεση αυτή η οποία καθορίζει, η πρόθεση, ας μου δώσει ένα ορισμό της πρόθεσης. Τι σημαίνει για σένα πρόθεση? Βάζω από πριν, Ναι, θέτω από πριν, ναι, την εξέλιξη του πράγματος. ναι. Πρόθεση. Προϋπόθεση. Το αποτέλεσμα βάζω ότι θα γίνει το Η αποτέλεσμα. πρόθεση λοιπόν, και σημειώστε το, η πρόθεση είναι ο συνδυασμός της επικέντρωσης, δηλαδή το πόσο συγκεντρωμένος, δηλαδή χαμένος ο κόσμος, ο υπόλοιπος, αυτό που θέλω, Η πρόθεση είναι εγώ. ο εστιασμός, ναι, ο συνδυασμός του εστιασμού και αυτού που θέλω να πετύχω. Και του στόχου, προορισμού. Εδώ το έχουμε πει, δεν το λέμε το στόχο προορισμό, λέμε το στόχο, το λέμε προορισμό, γιατί είναι πιο γλυκιά λέξη. Δεν είναι τόσο φορτωμένη αρνητικά όσο ο στόχος, γιατί το 95% των στόχων μας είναι ότι δεν τους έχουμε πετύχει. Λοιπόν, και υπάρχει ένα ρητό που λέει ο στοχαστής σκέφτεται και ο αποδεικνύων αποδεικνύει.
Μπορεί να το έχετε ακούσει, μπορεί και να μην το έχετε ακούσει. Στην πραγματικότητα το μυαλό μας είναι ο στοχαστής που σκέφτεται και το υποσυνείδητο είναι αυτό που θα αποδείξει αυτό που σκέφτεται το μυαλό. Εάν το μυαλό το πιστεύει. Δηλαδή αν έχει συναίσθημα από πίσω. Εμείς που έχουμε το συναίσθημα τώρα, δεν χρειαζόμαστε το μυαλό. Μόνο το αποδεικνύον. Αυτό θέλουμε. Υπάρχει κάποιος εδώ που δεν ξέρει ότι το 95% των λειτουργιών μας γίνεται υποσυνείδητα και δεν παίρνουμε χαμπάρι τίποτα. Υπάρχει κάποιος που δεν το ξέρει. Το ξέρω. Όλοι δεν το ξέρετε. Πολύ ωραία. Άρα η δύναμη για τη ζωή μας είναι το υποσυνείδητό μας, όχι το μυαλό. Έτσι δεν είναι? Πόσες προσπάθειες έχουμε καταβάλει να αλλάξουμε αυτό που έχουμε μέσα στο υποσυνείδητό μας και να γίνει πίστη, ή κάποια αλλαγή και έτσι να λειτουργήσει. Και αυτό το έχουμε κάνει χρησιμοποιώντας το μυαλό. Τώρα τι θα κάνουμε σήμερα? Θα πάμε κατευθείαν στο υποσυνείδητο. Θα πάμε στον αποδεικνύοντα. Οκ. Ποια είναι η γλώσσα του υποσυνείδητου? Το συναίσθημα. Το συναίσθημα. Πολύ ωραία. Άρα εμείς θα χειριστούμε το συναίσθημα πώς, αφού δεν θα έχουμε το μυαλό? Το κάναμε ήδη. Το πιάσατε? Με οπτικοποίηση. Αυτό είναι. Δεν μόνο χρώμα, μπορώ να βάλω και άλλο πράγμα. Μπορώ να βάλω κλειδί, μπορώ να βάλω δέντρο, μπορώ να βάλω ό,τι θέλω. Σύμβολο είναι βασικά. Μόλις το κάνω σύμβολο, δείτε τι θα. Τώρα μπορεί λίγο να πιάσετε τι θα κάνουμε σήμερα. Έχω λοιπόν όλο αυτό το υποσυνείδητο που είναι σαν το παγόβουνο, είπαμε το 95% κάτω. Είναι αυτό που μου δίνει δύναμη, είναι αυτό που έχει πρόσβαση πάνω, είναι αυτό που είναι online με το σύμπαν και μου δίνει ό,τι χρειάζεται, πληροφορία. Γιατί όλοι οι δάσκαλοι ήταν της αγάπης και όχι της σοφίας. Η σοφία είναι πάνω όλοι. Δεν υπάρχει χρόνος, όλα, μην λέμε αυτά. Πολύ ωραία. Και εγώ θα μπαίνω στο υποσυνείδητό μου ή του και θα δίνω εντολές, θα χειρίζομαι πράγματα κατευθείαν του, χωρίς να μπαίνει το μυαλό. Τέλειο. Το έχετε ξανακάνει αυτό? Για καλό. Για καλό. Σας το είπα. Τέτοιο πείδημα δεν θα σας έχει ξανακάνει κανένας. Η Ήλη το λέει, και εγώ. Λοιπόν, άρα σημειώστε, το ασυνείδητο επικοινωνεί με τη γλώσσα των συμβόλων και του συναισθήματος. Για το συναίσθημα το ξέρατε, για τα σύμβολα δεν το ξέρατε. Λοιπόν, και δεύτερον, η ευχαρίστηση έχει πάντα προτεραιότητα. Είτε προσπαθώ να αποφύγω τον πόνο, είτε να κυνηγήσω τη χαρά, προς τα πού πάω πάντα, προς την ευχαρίστηση. Έτσι δεν είναι? Το ασυνείδητο επικοινωνεί. Με σύμβολα. Με τη γλώσσα των συμβόλων ή συναισθήματα, αυτό που ήδη ξέρετε. Το καινούριο είναι η γλώσσα των συμβόλων. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μου πείτε, μάλλον να κλείσετε τα μάτια και να σκεφτείτε έναν τελευταίο, όποιον θέλετε, έναν οργασμό σας. Και αν έπρεπε πάλι το ίδιο να του δώσετε ένα χρώμα, τι χρώμα θα ήταν αυτό και σε ποιο σημείο. Πολύ ωραία. Γυρίστε στο διπλανό, δείξτε χωρίς να κουμπάτε. Θέση και σημείο. Όταν νιώθετε οργασμό. Τι έγινε εσύ ρε? Κοιμάσαι εσύ μετά τον οργασμό? Ακουμπάμε ή όχι? Δεν ακουμπάτε, θέλω τις ενέργειες, μετά θα ακουμπήσουμε. Τις ενέργειες θέλω να πιάσετε για το τι μιλάμε, για ποιο πράγμα μιλάμε σήμερα, την ενέργεια. Εντάξει, το συναίσθημα του οργασμού. Πώς ήταν έντονος, δώσε το χρώμα, πολύ ωραία. Και εσύ ο διπλανός πάρε αυτό το χρώμα, έλα μην τρέπεστε. Πού είναι, πού το νιώθεις? Τον οργασμό. Χαμηλά. Εκεί το νιώθουν όλοι ρε παιδιά. Πάμε και πέριξε. Κλείσε τα μάτια. Σκέψου τον ένα τελευταίο καλό οργασμό. Τι νιώθεις, πού το νιώθεις και τι χρώμα του δίνεις. Εντάξει. Πολύ ωραία. Εσύ ο διπλανός πάρε αυτό το χρώμα. Ας μην το ξέρεις, δεν πειράζει. Πάρε αυτό το χρώμα, πολλαπλασίασέ το. Πολύ ωραία και βάλεις το στο κεφάλι. Πίσω. Στο κεφάλι. Έτσι, όσο πιο κοντά μπορείτε, εντάξει. Ακουμπήστε το στον ώμο, σε όλο το σώμα, αρχίστε να το πηγαίνετε στο σώμα. Αυτός που το δέχεται καταλαβαίνει αυτή την ενέργεια και το συναίσθημα του οργασμού να φτάνει μέχρι τα νύχια. Όταν χύνετε εσείς δεν μιλάτε.
Ανοίξτε τα μάτια. Τι, το έχει χοντρό αυτός. Και εγώ είπα για φούτο. Εννοείται. Λοιπόν, πείτε μου τι νιώσατε. Έλα. Ζεστασιάζει όλο το σώμα. Αυτό το συναίσθημα του οργανισμού, ρε παιδί, δεν το νιώσες. Το νιώσες, το νιώσατε όλοι. Δεν είναι πολύ απλό. Σκέφτεται τι θα πάθει αυτός που θα έχετε απέναντί σας. Πώς να τα κάνετε αυτά. Απλά. Τι θα, αληθή, δεν θα ξεφτυλιστεί, ίσα ίσα. Σιγά μην ξεφτυλιστεί. Πολύ ωραία. Και πάμε τώρα για την άσκηση. Την πρώτη. Αυτή είναι η πρώτη άσκηση. Δεν τα έχω μάθει καλά απ' έξω, βλέπετε, αλλά δεν με ενδιαφέρει να τα μάθω καλά απ' έξω. Τη δουλειά μας τα κάνουμε. Έλα, καθίστε. Λοιπόν, πάμε. Πάνω πριν κάνω την άσκηση, να σας πω ότι η ενέργεια αυτή που νιώθετε είναι πραγματική και ας μην τη βλέπετε. Και εκφράζεται μέσω των συναισθημάτων και είναι αυτή η ενέργεια η οποία γίνεται χρήμα, σεξ, αγάπη. Ό,τι εκδήλωση υπάρχει στη ζωή είναι η εκδήλωση αυτής της ενέργειας. Οκ, το νιώσατε αυτό, το πιάσατε. Όχι, δεν θέλω το μέγεθος του, αυτό θα το δούμε στο μέλλον. Μπράβο. Δεύτερο, αυτή η ενέργεια ρέει προς την κατεύθυνση της προσοχής μου. Δηλαδή, αν είμαι μαζί σου και μια Ferrari εκεί και εγώ κοιτάω τη Ferrari, εσένα δεν πρόκειται να σε πάρω. Βόλτα με τη Ferrari μπορεί να κάνω. Οκ, το καταλάβατε, πού πάει η προσοχή μου. Ορίστε. Γιατί μπορεί και στα πράγματα. Γιατί η προσοχή μου είναι εκεί και όχι σε σένα. Αν δεν είναι βέβαιο και με τη Ferrari όμως. Ναι, βέβαια, αυτό σου λέω. Αν είναι σε όλα εφαρμόζεται. Σε όλα. Είτε θέλετε να πάρετε φασόλια και δεν έχετε λεφτά από το σούπερ μάρκετ, είτε θέλετε να πηδήξετε, είτε να πάρετε αυτοκίνητο, είτε να βελτιώσετε τα οικονομικά σας, να φτιάξετε τον πλούτο σας, αυτό θα χρησιμοποιούμε από εδώ και πέρα. Τα υπόλοιπα είναι ψιλικόκο. Είναι έξω από το 95% που είναι μέσα μας. Γιατί λοιπόν να χρησιμοποιήσω αυτό που με δυσκολία θα φτιάξει συναίσθημα εδώ, θα σβήσει δηλαδή παλιές εγγραφές και να μην πάω κατευθείαν με τα σύμβολα εδώ να κάνω ό,τι αλλαγή θέλω. Τι είναι πιο έξυπνο και πώς το ξέρουμε. Λοιπόν, άσκηση πρώτη, μπήκαμε και στην άσκηση. Πρώτα είναι κανένας που έχει ακόμα φωνούλες μέσα, τι μαλακίες κάνουμε εδώ, ο επικριτικός παράγοντας δηλαδή. Είναι. Ποιος, έλα. Εγώ δυσκολεύομαι, έχω πολλές φωνές μέσα. Έχεις πολλές φωνές μέσα σου. Γενικά, πολύ εύκολα. Για τώρα λίγο. Ωραία, για τώρα λέω. Τώρα, αυτά που έχουμε, που λέμε από το πρωί. Όχι, εντάξει, αλλά καμία Εκεί φορά αν δεν το έχετε. ελέγχω. Δεν το ελέγχω. Και να είμαι ειλικρινής τώρα. Πες και καλά ψέμα. Λοιπόν, και γιατί το λέω αυτό. Γιατί όπως στην αρχή ξαναλέω δεν έχω να χάσω τίποτα εφαρμόζοντάς τα παρά μόνο να κερδίσω. Όλα. Όλα. Όταν είμαι ο κυρίαρχος αυτής της ενέργειας, της ζωτικής όλου του σύμπαντος, κάνω ό,τι θέλω, δεν είμαι ένας μικρός ή μεγάλος μάγος ανάλογα με την εκπαίδευσή μου. Χωρίς να κάνω τίποτα άλλο. Μπράβο. Λοιπόν. Πώς να σας την κάνω, αυτή να σας την κάνω. Όρθι, όρθι. Όρθι να σας την κάνω. Γεια σου, λέει. Είναι αδερφά του. Είναι κοφή. Αυτό είναι άσχημο. Λοιπόν, μαζευόμαστε
ζευγάρια, ποια είναι ζευγάρια, το ένα απέναντι από τον άλλον. Ωραία, ποιοι έχουν μείνει αζευγάρωτοι. Πολύ λίγο. Λοιπόν, κλείστε τα μάτια και θέλω να σκεφτείτε μια στιγμή που νιώθατε έκσταση με κάποιον. Τι φέρατε αυτή τη στιγμή? Πολύ ωραία. Πείτε στο τέρι σας, δεν πειράζει, ας γίνεται οχλαγωγία, εσείς θα είσαστε εστιασμένοι, είναι άσκηση εστιασμού κι αυτή. Πού το νιώθετε και πώς το νιώθετε. Δηλαδή, είναι ένα φτερούγισμα, είναι ψηλά στην καρδιά, είναι χαμηλά στα πόδια, είναι ζεστό, είναι κρύο, είναι... Πείτε του τι. Ανοίξτε τα μάτια, γιατί θα μάθετε να χειρίζεστε αυτή την ενέργεια και με ανοιχτά μάτια. Λοιπόν, δείξτε του πού νιώθετε, τι νιώθετε και πείτε του όταν νιώθετε έκσταση. Ορίστε. Ναι, εκεί. Εκεί ρε παιδιά. Έτσι γεννηθήκαμε όλοι. Από το πείδημα. Δεν είναι κακό. Εσύ, άρα εγκεφαλική. Λοιπόν, να πάρω ένα παράδειγμα για να ακολουθήσω και τους άλλους. Για να ακολουθήσουμε οι άλλοι. Πού το νιώθεις? Γύρω στο κεφάλι το νιώθεις, σου λέει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είσαστε με μία... τα κοριτσάκια με αγοράκι και τα αγοράκια με κοριτσάκια, τώρα βέβαια ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε. Είσαστε με κάποιον που τον γνωρίζετε πρώτη φορά, θα πρέπει να βρείτε έναν τρόπο, θα πούμε, πώς να φτάσετε σε αυτό το σημείο, το που νιώθεις, τι νιώθεις. Γιατί την ώρα που θα σου πει ο άλλος τι νιώθει και πού νιώθει και γιατί το νιώθει, στην πραγματικότητα σου έχει δώσει τα κλειδιά του για την έλξη, την αγάπη, τον οργασμό, τα έχεις εσύ πια. Και της λες, έλα εδώ, Βουλά, έλα εδώ. Πού θες κορίτσι μου οργασμό? Σου λέει. Εδώ, πάρ' το. Με ένα άγγιγμα. Πού θες? Εδώ, πάρ' το. Με ένα άγγιγμα. Και αυτό δείτε, το είπαμε και στον πλούτο. Θα το δούμε. Το κάνουμε στο ερωτικό που όλοι έχετε την εμπειρία, γιατί λεφτά δεν είχα, το είχες ένα δις στη ζωή σου. Ένα δις είχες. Ένα δις δεν την έχετε την εμπειρία του να έχω χρήματα. Και αυτοί που λένε ότι δεν θέλουν χρήματα δεν είχαν ποτέ χρήματα για να πούνε δεν έχω. Μπορώ να απαρνηθώ μόνο ό,τι είχα. Ό,τι δεν είχα δεν μπορώ να τα απαρνηθώ. Ο Βούδας, ας πούμε, ήταν γιος βασιλιά. Είχε πολλά λεφτά και έγινε Βούδας. Πολύ δυναμικοί, είσαστε με το τέρι, το έχετε συναντήσει πρώτη φορά. Θα δούμε πώς θα περάσετε αυτή τη γνώση και πώς θα σας αφήσει να το κάνετε. Και εδώ παρένθεση, να θέλει, να θέλει και εσείς να τη θέλετε. Μην βγείτε να το κάνετε δεξιά και αριστερά αυτό. Ή αν το κάνετε, φτάστε σε ένα βαθμό. Μπορείτε να κάνετε, αλλά σε ένα βαθμό. Θα σταματάτε εκεί. Σταματήσει στην αγάπη, στην έκσταση. Και δεν θα μπλεχτείτε κι εσείς μέσα. Μην γίνει και εκμετάλλευση. Σου είπα, δεν θα γλιτώνεις μετά. Δεν είναι η εκμετάλλευση. Από το πόδι. Δεν θα γλιτώνεις από το πόδι. Όλοι δεν έχουμε τραβήξει τέτοιες καταστάσεις. Άρα, ανακεφαλαιώνω, γνωρίζω κάποιον. Γιατί αυτό είναι το σεμινάριο σήμερα. Φτάνω σε αυτή την κατάσταση που είσαστε εσείς, γρήγορα. Πώς? Δηλώνοντας αυθεντία και πιστεύοντας ότι αυτό που κάνουν είναι σημαντικό. Είναι πρωτόγνωρο, ο άλλος ακολουθεί. Άρα, τι έχουμε βάλει, την έκσταση. Πολύ ωραία, την έκσταση. Να βάλουμε την έλξη. Να βάλουμε μετά την έκσταση. Άρα, κλείνει ο άλλος, του λέω πού νιώθεις την έλξη. Ξανακλείστε τα μάτια για την έλξη. Χρώμα, πώς τη νιώθεις, στερούγισμα, πετά. Εκεί, μπράβο. Ανοίξτε τώρα τα μάτια. Πείτε στο ζευγάρι σας το χρώμα και πού. Πολύ ωραία. Τα είπατε όλοι. Έλα, εσύ τι λέτε, έλα από εδώ μάθες. Τι κάνεις μπουλή εσύ όρθιος. Έτσι θα πας στο ραντεβού. Τι ήτανε. Α, το κάνετε. Λούση, εντάξει. Δεν έχεις τριμώξει εκεί, προσέχει τώρα, αυτός θα δείτε πως περπατάει. Λοιπόν,
Στοπ. Άρα έλξη. Πες μου, τι νιώθεις για την έλξη? Ναι. Εδώ, χρώμα. Λοιπόν, έλα να το πάρω. Συγγνώμη, θα στην πάρω λίγο. Πιο εύκολα θα σας το δείξω παρά θα σας το πω με λόγια. Λοιπόν, την έχω βγάλει, λέω, πού νιώθεις έτσι? Εγώ? Ναι. Νιώθεις εδώ στο μυαλό, Τι αίσθηση είναι αυτή, τι κάνει το μυαλό σου δηλαδή, όταν νιώθεις? Λατσαπλούτσα. Μούδιασμα. Ένα μούδιασμα. Πολύ ωραία. Τι χρώμα θα του δίνεις? Ροζ. Πρώτον, να μιλάτε κοφτά, λες και δεν θα έχει συναίσθημα μέσα. Λες και του λες του αλλού, είναι λιμένα τα κορδόνια σου. Έτσι θα μιλάς. Δεν θα βάλεις συναίσθημα. Ορίστε. Ό,τι μας βγαίνει. Ναι, χωρίς συναίσθημα μιλάς, ξερά στον άλλον. Πάντα μιλάς ξερά στο καμάκι. Θα σας πω μετά για αυτό. Δεν το χρωματίζεις. Όταν γνωρίζεις κάποιον. Πρέπει να μην δείχνετε λιγούριδες. Είτε είσαστε άντρες είτε γυναίκα. Μόλις νιώσει ο άλλος ότι είσαστε λιγούριδες, δηλαδή τι σημαίνει λιγούρι? Ότι το θέλω πάρα πολύ. Κάνει την έλξη, δεν έχει έλξη. Νιώθετε έλξη για κάποιον που σας κυνηγάει? Όχι, για αυτόν είναι εκεί κάτω. Θέλω κάποιον να με ανεβάσει, όχι να με κατεβάσει. Ποτέ. Λοιπόν, εδώ πολύ ωραία. Κλείς τα μάτια σου και με κάθε αναπνοή νιώσε αυτό, τι χρώμα μου πες? Ροζ. Ένα ροζ, αυτό το ροζ να μεγαλώνει και με κάθε εκπνοή να μικραίνει. Πολύ ωραία. Τώρα δώσε αυτό το ροζ χρώμα στο χέρι μου. Το πήρα στο χέρι μου. Περνάει. Εδώ είναι το σημείο λοιπόν. Της το δίνω εγώ πίσω, δηλαδή το σημείο που εμείς οι δύο θα μπλέξουμε. Γιατί μπορώ να το κάνω χωρίς να μπλέξουμε, για να της δώσω δύναμη, να της δώσω συναισθήματα, άλλα συναισθήματα. Κλειστά τα μάτια λοιπόν, στο επιστρέφω, διπλάσιο. Το νιώθεις? Και το παίρνω. Την ώρα που το παίρνω και το δίνω, ενισχύω την αίσθηση του συναισθήματος, γιατί κάθε φορά μπαίνει πιο βαθιά. Και στο επιστρέφω και μπαίνει πιο βαθιά μέσα σου. Σε κάθε απόκρυφο σημείο σου. Και στο ξαναπαίρνω. Διαχωρισμός. Και στο ξαναδίνω. Εκεί που σε ακουμπάω, νιώθεις αυτό το συναίσθημα? Νιώθεις όλη ροζ? Αυτή τη στιγμή, άνοιξε τα μάτια. Μέχρι εδώ λοιπόν την έχω φέρει στην κατάσταση να νιώθει έλξη. Νιώθεις έλξη για μένα? Παντού. Και τα νύχια της με θέλουν. Θα έχεις κόψει? Εννοείται. Η καλύτερη ζωή. Χιούμορ. Θα αντιμετωπίζετε όλο αυτό που κάνουμε με χιούμορ. Όχι με σοβαρότητα. Μπορεί να πετύχει, μπορεί και να μην πετύχει. Εγώ όμως τι θα έχω μάθει? Που πετυχαίνει, γιατί είναι κάτι αληθινό. Αυτό που σκέφτομαι και φαντάζομαι και μου περιγράφει, πραγματικά είναι ενέργεια που ζωντανεύει. Έχετε αρχίσει να το νιώθετε? Είναι ενέργεια που ζωντανεύει. Τώρα που μου έλεγες τον δώσ' μου αυτό και το έκανα, ακολουθούσα, ένιωθα και την ενέργεια πώς ερχόταν και όταν έφυγε δηλαδή. Πρόσεξε τώρα, έχουμε κλείσει τα μάτια. Αυτή η ενέργεια ποτίζει εμένα και ποτίζει και όλο εδώ. Κλείστε τα μάτια και πάρτε αυτή την ενέργεια τη ροζ μέσα σας. Και αναπνεύστε. Και ξαναδώστε τη πίσω πολλαπλάσια. Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Πώς νιώθεις? Ενέργεια. Προσέξτε τι σκέφτεστε, για ποιον και πώς. Μέχρι τώρα λοιπόν, τις έχω δημιουργήσει την έλξη. Δεν την έχω συνδέσει όμως μαζί μου. Γι' αυτό σας λέω μέχρι πού θα φτάσετε. Και εγώ σας κάνω εδώ την άσκηση, δεν σας κάνω όλοι να με ερωτευτείτε, δεν προλαβαίνω παιδιά, έχω και άλλες δουλειές. Πρέπει λοιπόν αυτή τώρα την ενέργεια να την πάρω με τη δικιά μου ενέργεια, που εμένα η ενέργειά μου, ας πούμε, όταν νιώθω έλξη... Την ένταση.
Στην ουσία σε έχω καυλώσει, αλλά έχει κόσμο και δεν μπορείς να το πεις. Αφού την έλξη σου πήρα, όχι σε έχω καυλώσει, με θέλεις. Η έλξη άλλο η έκσταση, γι' αυτό σας τα λέω. Η έλξη είναι θέλω κάποιον. Αντίδραση τώρα, δηλαδή Ναι. λες και με ελέγχεις, δηλαδή δεν έχω... Ναι, δεν σε ελέγχω, σου έχω μειώσει τον επικριτικό παράγοντα και έτσι θα έχουμε σύνδεση πραγματική. Αυτή είναι η πραγματική σύνδεση σε μια σχέση. Δεν είναι τι έχεις εσύ, τι έχω εγώ, τα βάζουμε μέσα και τα μοιράζουμε. Η σύνδεσή μας. Χέρια, γιατί δεν με έκανα χέρια. Το νιώθεις. Παίρνω εγώ τώρα τη δικιά μου, της λέω ότι εγώ έχω μια ενέργεια, ας πούμε, πορτοκαλί. Δεν το βάζω εδώ, δεν έχουμε και δράματα. Λοιπόν, μια πορτοκαλί. Και της παίρνω την ενέργεια της τη ροζ, την μπερδεύω με τη δικιά μου την πορτοκαλί, της την ξαναπηγαίνω πίσω και αρχίζουμε να κάνουμε κοινή οπτικοποίηση των ενεργειών μας. Εκείνη τη στιγμή θέλει εμένα. Έχω συνδέσει εμένα με την έλξη της. Πρέπει να ξέρουμε όμως το Θα το χρώμα. κάνουμε, περιμένετε, ακόμα θέλω τη στρατηγική να δείτε. Άρα μπορώ. Γιατί αυτό είπαμε βοηθάμε, με αυτό που κάνουμε, βοηθάμε όλους τους τομείς της ζωής μας. Παιδιά, πολύ έλξη. Πολύ Της βγάζω λοιπόν το συναίσθημα. Μπορεί να είναι και του πλούτου, μπορεί να είναι της υγείας. Η υγεία, ρε παιδιά, το σημαντικότερο. Θα το κάνουμε και αυτό. Ναι, θα το κάνουμε. Θα φύγεις περδίκι από εδώ σήμερα. Τώρα, το επόμενο. Θα σου βάλει και ένα πέσο. Της παίρνω λοιπόν την έλξη, της παίρνω τον οργασμό, της παίρνω την αγάπη, της παίρνω την έκσταση και τι κάνω. Τα παντρεύω μαζί μου. Τέλος. Τέλος τι, έχει φύγει ο επικριτικός παράγοντας και όλα αυτά τα νιώθει σε μένα. Αυτό είναι. Πώς θα παντρεύεις? Το χρώμα του αλλού πώς μαθαίνουμε τώρα. Θα στο πήρε παιδί, θα παντρεύει. Όχι, περίμενε. Εγώ σε γνωρίζω, εγώ έρχομαι να σε κάνω δική μου, να σε 10 λεπτά. Πάω εγώ κάτι τώρα, Ναι. να γνωρίσω κάποιον. Πολύ ωραία. Γνωρίζεις εμένα λοιπόν. Ναι. Πολύ ωραία. Εγώ επειδή είσαι γυναίκα, είναι πιο εύκολο. Ο άντρας θέλει να πετύχει μια γυναίκα. Και δεν έχω και αντιστάσεις, ξέρεις, πολλές. Και μου αρέσει και το βρώμικο σεξ γιατί είμαι άπλητο σήμερα. Το θυμόσαι, πολύ καλό. Λέει το σεξ είναι βρώμικο μόνο αν είσαι άπλητος. Το είχε πει Μαντώνα και το έβαλα. Γιατί φτιάχνω τώρα, έχετε δει στο Facebook φωτογραφίες και έκατσε κιόλας που οι δύο πάπηδες μιλούσαν και γράφει αυτό και από κάτω Μαντώνα. Μαντώνα είναι από κάτω. Λοιπόν, μου παίρνεις την έλξη. Έρχεσαι λοιπόν σαν αφεντία και λες ότι ήμουνα σε ένα σεμινάριο, διάβασα ένα βιβλίο που μπορούμε να κάνουμε κάτι. Α, του λέω. Φυσικά του το λέω. Α, ανοίγω τα χαρτιά μου. Ναι. Εννοείται ότι τα λες. Και αυτό φυσικά όσοι έχετε ήδη σχέση, το εφαρμόζετε μέσα στη σχέση σας για να την κάνετε μαγική. Αυτά είναι αυτονόητα. Επόμενος. Στα αρχίδια μας, αφού το μυαλό του δεν θα λειτουργεί, το συναίσθημα. Αν το ρωτήσω και αν του το πω, αλλά θα Τι το θα του κοινωνήσω. Δεν θα του Πήγα πεις. στο σεμινάριο. Περίμενε. Είμαι εγώ εσύ. Και είσαι εσύ ο Μίτσος. Μίτσο, γεια σου και τέτοια. Τι κάνεις, ναι. Μίτσο το λέω. Αφού κάτι θα πω, δεν χρειάζεται να πω κάτι έξυπνο. Μπέφτετς από την παγίδα. Σου λέω, ξέρεις μωρέ, τώρα διαβάζω τελευταία ένα βιβλίο ή πήγα σε ένα σεμινάριο που μιλάει για τη συναισθησία και πώς μπορούμε να έχουμε τα συναισθήματά μας και ό,τι θέλουμε εύκολα. Όλος θα σου πει, θα τσιμπήσει, θα σου πει τι. Ναι, θα έχει απορία. Ακριβώς. Θα του πεις περίμενε ρε παιδί μου, πες μου κάτι που αγαπάς. Λέει που αγαπάει. Παίρνω το χρώμα. Παίρνω τα κλειδιά στην πραγματικότητα. Παίρνω από τον άλλον τα κλειδιά της αγάπης του. Πολύ ωραία. Πώς μπορώ το κλειδί σου της αγάπης είναι, πες μου το χρώμα. Το δικό μου? Ναι. Ροζ. Ροζ είναι. Πού Παίρνω την νιώθεις την εγώ αγάπη. πληροφορία Την τώρα. αγάπη πες μου, όχι που έβαλες ροζ εδώ, την έλξη, την αγάπη που νιώθεις. Ξεκινάω με αγάπη. Ναι, για να είναι ούτως ή άλλως ασφαλές. Δεν θέλουμε ξεπέτα. Άμα θέλω ξεπέτα, ξεκινάω με τον έρωτα. Λοιπόν, πού, εδώ. Πολύ ωραία. Και είμαι εγώ. Εκεί είναι χρώμα ροζ, είπες. Ροζ. Στο παίρνω, το κάνω σχηματικά, αλλά αυτό θα γίνεται με λόγια. Στο παίρνω λοιπόν αυτό το ροζ και το φοράω εγώ. Και είμαι ροζ. Όλος ροζ.
Δεν με βλέπεις αλλιώς. Άμα είμαι όλος ροζ. Τώρα με ανοιχτά τα μάτια, δεν με βλέπει. Γιατί επικοινωνώ με το υποσυνείδητο, ρε παιδιά. Δεν σκέφτεται κάτι. Δεν μπαίνει στη διαδικασία. Μόνο που μου το λες, ναι, σε φαντάστηκα. τελείως. Ρώω και πάνω της με φαντάστηκε. Τι. Να πω κάτι. Ναι. Εδώ, ας πούμε, η Αντωνία. Η Αντωνία το ζει γιατί είναι στο κλίμα. Ο άλλος δεν είναι στο κλίμα. Διαβάζω το ξέρεις, βιβλίο. το έκανες. Το έκανες. Είπαμε εδώ, δεν θέλω να σκέφτεστε, να νιώθετε μόνο. Ναι. Δηλαδή, συγγνώμη ρε φίλε, περνάει απέναντι μία από αυτές τις, ξέρεις, με τα μήνυ, τέτοια, δεν ξέρω πώς τις λένε. Ωραία. Και είσαι έτσι εσύ. Ναι. Τι σκέφτεσαι. Γιατί είσαι έτσι και τι σκέφτεσαι. Και δεύτερον, όποιες γυναίκες τώρα πια καταλάβατε, τις βλέπετε καβλιάρες, καταλάβατε τι σκέφτονται. Τι έλα εδώ ρε. Το πιάσατε αυτό. Η γυναίκα που είναι στο Νάζι και είναι καβλιάρα, όλη μέρα αυτό σκέφτεται. Φωτόπουλες από πίσω. Αυτά είναι τα παλιά γιατί χαλάρωσε. Λοιπόν, στο πήρα. Τελείωσε. Είμαι τώρα μέσα σου μαζί σου. Στο υποσυνείδητο. Όχι στο μυαλό. Δεν το νιώθεις. Ένα λεπτό. Ναι. Μαθαίνω το χρώμα του. Είναι γαλάζιο. Και στην επικοινωνία. Τι μαθαίνω αγαπημένο χρώμα και όλα αυτά. Όχι. Έχω. Περίμενε. Είμαι εστιασμένος εκεί από την ώρα που τον βλέπω. Που τον βλέπω, έχω στο μυαλό μου μια τρελή ερωτική βραδιά. Ωραία. Είμαστε με το άλλο φίλο για να περάσουμε ωραία. Και μετά είναι όλα τα άλλα. Μετά θα παντρευτούμε, μετά θα κάνουμε παιδιά, μετά θα κάνουμε περιουσία. Ο λόγος που είναι μαζί ο άντρας και η γυναίκα είναι το ερωτικό κομμάτι. Αλλιώς θα είμαστε φίλοι. Γιατί να σε έχω ερωμένη. Οκ. Λέγε. Ναι, άρα εγώ παίρνω το χρώμα του και μετά τυλίγομαι και κυκλοφορώ. Ναι, άστο τυλίγεσαι. Εάν το κάνω αυτό, νιώθει ο άλλος μαζί μου. Κάντε το με το... Αυτό λοιπόν που έκανα, κάντε το με το ζευγάρι σας. Ναι, κάντε το, θέλω να το βιώσετε. Λοιπόν, άρα τις έλξεις. Τις έλξεις. Πρέπει να είναι συγκεκριμένο χρώμα. Τι χρώμα μου αρέσει. Εδώ. Πένα, μισό. Εμένα ο δικός μου δεν θα δείτε καθόλου. Όχι, αφήστε τους συνδυασμούς πρώτα. Θέλω να βγάλετε την έλξη. Εντάξει, την κάβλα ουσιαστικά. Ωραία, του δίνω λοιπόν το χρώμα. Απαντάω, συγγνώμη. Όταν λοιπόν θέλω να βγάλω, να πάρω τα κλειδιά της κάβλας σου, πρέπει να πάρω. Να σου φέρω σε ανανάμνηση το συναίσθημα. Να πάρω τι νιώθεις, πού νιώθεις και τι χρώμα είναι. Πες, μια στιγμή που ένιωσες. Ναι. Έλξη. Όχι μια στιγμή. Τι νιώθεις όταν νιώθεις έλξη. Αυτό. Και τι χρώμα του δίνεις. Μπράβο. Για να πάρεις το χρώμα του αντίστοιχο. Μπράβο. Όχι το αντίστοιχο, να πάρεις το χρώμα. Το χρώμα. Το χρώμα αυτό, μισό λεπτό. Όταν ρωτάμε λίγο... Χωριό. Ναι. Εδώ γίνεται το μάτι μου, όχι εκεί. Λοιπόν, την ώρα που σε ρωτάω, που ρωτάω κάποιον τι χρώμα του δίνεις, εκείνη τη στιγμή το υποσυνείδητο σκαρφίζεται ένα χρώμα. Μην νομίζετε ότι είναι αληθινό το χρώμα. Όχι, το σκαρφίζεται το υποσυνείδητο. Αλλά επειδή το σκαρφίζεται το υποσυνείδητο, είναι το κλειδί που επικοινωνώ εγώ με το υποσυνείδητο. Αυτό αν το πούμε ότι είναι πέτρα ή στυλό ή monitor, αν εμείς συμφωνήσουμε και το πούμε με μία λέξη, πάντα θα εννοούμε αυτό. Το έχουμε καθορίσει εμείς. Έτσι λοιπόν το χρώμα ή το, θα πάρουμε και ένα σύμβολο από το υποσυνείδητο, δεν είναι ότι είναι αυτό το χρώμα της ενέργειάς σου. Αλλά για να συνεννοηθεί το υποσυνείδητο που λειτουργεί με σύμβολα, σκαρφίζεται ένα χρώμα, μου το λέει, συνήθως είναι κόκκινο, ροζ, γι' αυτό είναι ενέργειες είναι τα χρώματα. Το ξέρετε πολύ καλά. Και εγώ πλέον με αυτό που έχω, και εσύ, όχι μόνο εγώ, χειριζόμαστε το συναίσθημα κατευθείαν στο υποσυνείδητο. Δηλαδή χειριζόμαστε όλη αυτή τη δύναμη που έχουμε και την επικοινωνία των συναισθημάτων και των συμβόλων που είναι η γλώσσα του υποσυνείδητου. Τόσο απλό, είναι πάρα πολύ απλό στη σύλληψη. Το δύσκολο τι είναι? Αυτό που λέμε με τις ενέργειες, με τις σκέψεις. Δηλαδή να κατανοήσετε μέσα από τις ασκήσεις που θα κάνουμε το πόσο σημαντικό είναι αυτό που σκέφτομαι, πώς το σκέφτομαι, πόσο εστιασμένος είμαι και πόσο πολύ το θέλω. Γιατί άμα δεν σε θέλω πολύ, η ενέργεια αυτή δεν θα έρθει
δυνατή ρε παιδί μου, δεν θα σου ρίξει χαστούκι του έρωτα, θα σου κάνει έτσι. Κατανοητό? Είσαστε στον δρόμο, είσαστε, δεν ξέρω που είσαστε, έχετε απέναντι αυτόν που θέλετε να ασκήσετε και τον ρωτάτε την έλξη, τι σου προκανεί έλξη, χρώματα και αυτά. Κάντε το μόνοι σας. Έλξη. Βάλτε και μουσική. Σήμερα με τη μουσική δεν θα πάμε καλά. Κάντε το. Κάντο αγόρι μου. Και εσύ, έλα, πού πήγατε. Δηλαδή κάντε το για να δούμε που κολλήσατε. Λοιπόν, να βάλω εγώ. Όχι, δεν θα αλλάξετε. Όλα το μαθαίνουμε. Ναι, δεν θα αλλάξετε. Λοιπόν, δυνάμωσέ το. Αφού σας το πει. Τώρα εγώ το δυναμώνω αυτό. Μπράβο, φυσικά και το δυναμώνεις. Στο δυναμώνω. Αυτό είπε. Δεν και εγώ να με βλέπεις. Κάτε το και ξανακάτε το. Δεν πρέπει να κάθομαι στον δρόμο με κλειστά τα μάτια. Όχι, ανοιχτά. Κλειστά είναι, το κλειστό είναι για να μπείτε πιο εύκολα. Με ανοιχτά θα μάθετε να το κάνετε. Είπαμε η πρόθεση είναι κάτι που κάνω σε ροή. Μόλις σταματήσω και σκέφτομαι, κόβω την πρόθεση. Ναι, ωραία, οκ. Δεν χρειάζεται να πω, αφού σε κοιτάω, μεγαλώνω το κόμμα. Είχα μαζί μου και κάτι τέτοιο. Κοντρόλ αλφα. Κάντε το και μετά θα το συζητήσουμε. Ωραία. Delete. So, yes. Οκ, τελειώσατε. Τι το κάνουμε, το βρίσκουμε και τελειώσουμε. Ναι. Τελειώσουμε εμάς. Ωραία, το έχω μεγαλώσει. Θα έχω φορέσει όλο. Το μεγαλώσατε, το φτιάξατε δηλαδή. Δεν το έχω πάρει ακόμα πάνω μου. Τι κάνουμε μετά όμως? Όπα, εκεί θέλω να σταματήσετε. Μισό να βάλω ένα τραγούδι για να... Κάτι πιο χρωματιστό. Και ερωτικό. Εγώ την αίσθηση της χαλάρωσης. Ναι. Θα δωροπηθούν σε κάποιοι πριν. Λοιπόν, για ρίξτε ένα χώρο τώρα που έχετε βρει τον έρωτα. Σταματήστε αυτό που κάνετε και αρχίστε να χορεύετε. Πάμε. Ό,τι κάνατε και δεν φτάνει. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Χορεύστε για να τιμήσετε τις γνώσεις που έχετε σήμερα. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 dame un besito, taqui, Λοιπόν, τέλεια. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα για καφέ, αλλά πριν θα μου πείτε τι έγινε.
Καλό. Τι έγινε, δηλαδή, θέλω να μου πείτε, Και Γίναμε χρωματιστή. γίνατε χρωματιστή. Λοιπόν, ένας, λέγε, τι ένιωσε. Τι ένιωσα? Ναι, Να μιλούσε ένα συναίσθημα υπέρ. ένα συναίσθημα. Όπα, μπορούσε να το κάνει με τα λόγια αυτά, αυτό. Ποτέ, είχες διανοηθεί. Τι άλλο έχουμε πει, ότι θα μου πεις. Όχι. Η καρδιά έχει 300 φορές πιο δυνατό μαγνητικό και ηλεκτρικό πεδίο από το μυαλό. Το έχουμε πει αυτό, το έχουμε μετρήσει. Και δεύτερον, ο σκοπός, η πρόθεση είναι κάτι σε ροή. Όταν εγώ έχω πρόθεση να στο κάνω αυτό, αλλά αρχίζω και σκέφτομαι τι να κάνω, φεύγω από την πρόθεση. Δεν έχω εκείνη τη στιγμή, χάνω την ενέργεια δηλαδή. Έχω το κανάλι της ενέργειας που περνάει από μέσα μου και σου ρίχνω, όσο δεν σκέφτομαι. Μόλις σκεφτώ, κόβεται η ροή. Εντάξει, ποτέ δεν σκέφτομαι τι να κάνω, το κάνω. Και άμα δεν πετύχει, το ξέρω και το κάνω παντού. Δεν πετυχαίνει, λυπάμαι, καλή μου, έχασες. Το πείδημα της ζωής σου. Αυτή θα είναι η αντιμετώπιση σου. Γιατί πια ξέρετε, λέγε τώρα. Σε κάλυψε πληρώσει. Γεννημένος εραστής. Ωραία. Είναι κάποιος που έχει απορία στο ό,τι είπαμε μέχρι τώρα για το πώς λειτουργεί. Αυτό που είπαμε μέχρι τώρα. Γιατί έχουμε να πούμε ακόμα πολλά. Το κατάλαβες εσύ που είσαι πιο νέα. Είναι στους παλιούς λέω. Είναι κάτι έξω από ό,τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα. Τι. Όχι. Όχι, με την έννοια το κατάλαβα. Γιατί το κάναμε και. Ναι. Αλλά είναι τελείως διαφορετικό. Ευχαριστώ. Και το έκανα και πράξη. Λοιπόν, καφεδάκια, 10 λεπτά. Έκανα και πράξη αυτό. 1/4, άντε. 1/4. Μην πάτε και μου καβλώσετε εδώ τις γυναίκες και τους άντρες της γειτονιάς μου, χαθήκατε. Δεν κάνετε κάτι υπερηγείας. Υπερηγείας κάνεις τώρα. Μετά ρε παιδιά, πρώτα θέλω να το πιάσουμε στο ερωτικό που... Α, τώρα, έλα, να δώσω ένα τεπών. Μισό, να κάνουμε κάτι, γιατί... Αγγελική. Αγγελική. Ερωτική. Λοιπόν, μην φύγετε λίγο να κάνουμε ένα ενεργειακό εδώ ντουζάκι. Κλείσε τα μάτια και όταν νιώθεις φουλ από υγεία, τι νιώθεις, πού το νιώθεις, πώς το νιώθεις και τι χρώμα του δίνεις. Τα γνωστά. Πες μας. Φουλ υγεία στα άκρα. Πού, στα άκρα. Στα άκρα. Πολύ ωραία. Και χρώμα. Λευκό. Πολύ ωραία. Είναι το λευκό λοιπόν, ελάτε εδώ, ελάτε στη μέση. Ελάτε δικιά σου πόλη. Σκεφτόμαστε όλοι έχουμε την ίδια οπτικοποίηση. Κλειστά τα μάτια, λευκό. Πού το νιώθεις εδώ? Στα άκρα. Στα χέρια δηλαδή. Χέρια, πόδια. Πιάστε το χέρι. Εδώ, πολύ, όλοι. Πολύ ωραία. Και παίρνουμε κλειστά τα μάτια αυτή την άσπρη ενέργεια. Άσπρη είναι, λευκό φως. Πολύ ωραία. Την παίρνουμε μέσα μας και την ξαναδίνουμε. Η στροή την παίρνουμε, την ενέργεια, λευκό, χρώμα και το ξαναδίνουμε. Νιώσε να ποτίζει όλο σου το σώμα αυτό το λευκό φως και ξανά το παίρνουμε και το ξαναδίνουμε. Λευκό από πάνω μέχρι κάτω. Άσο να ξεφυλίσει, να ποτίσει και εμάς αυτό το λευκό φως, χρώμα και να βγει και στον δρόμο έξω. Άνοιξε τα μάτια. Δεν μπορείς, είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Είμαστε οι μάγοι της ζωής μας. Τώρα θα το αποδείξουμε σήμερα. Λοιπόν, άντε σας πει τρώω τον καφέ. Τι έγινε? Αυτό είναι σημαντικό, είναι πάντα. Σημαντικό αυτό, όταν θα σκέφτεται υγεία. Έτσι λειτουργεί. Κάτι αυτό κάνει. Δεν θα τα πούμε, ρε, μην πιάζεστε. Άντε, πηγαίνετε για καφέ. Μπορούμε να κάνουμε ενήλυση ιδιαίτερο μέσα στην εβδομάδα. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα πότε θα το κάνουμε.
Τετάρτη όχι, έχω μάθημα. Τρίτη, Πέμπτη. Ναι. Ναι. 11 Τρίτη. Ναι. 11, ένα... Καλές μήνες του καφέ και τρόπαξα. Πού είναι? Δεν μου το λέω που κάνω. Είδες τι έκανα πριν. Εγώ θυμόμουν και τι κάνω τώρα. Καλό. Σήμερα θα αρέσει αυτό που κάνουμε εδώ. Είναι ο καθένας ξεκινάει από εκεί που είναι. Αλλά έχω θέμα στο μαγαζί. Πι. Καφέ θα πιούμε. Ναι, όχι, θα πάω, πίνω εγώ ειδικό καφέ. Ευχαριστώ, θα... Παρα, παμ. Λοιπόν, και... Αυτό θα μαζόμαστε. Λοιπόν, τέλεια. Το είπε για το καφεδάκι σας. Πώς είσαστε? Δεν είπες καφέ. Α, γιατί μετά θα φάτε. Δεν κάνει λέει μετά το γκάζ, μετά το... έφυγε το, ήρθε κάτι και κάνε ραντεβού. Σταματάει τη χώνευση. Κάτι, δηλαδή μετά το φαγητό δεν θέλει καφέ γιατί κάτι γίνεται με τη χώνευση. Ναι, έτσι έχω ακούσει. Έχω διαβάσει. Άρα δεν θέλει καφέ μετά το φαγητό, Λοιπόν. Κάτσε να έρθει το παλικάρι. Τι έγινε? Το παλικάρι. Α, ναι. Ο Πολύβιος. Πώς πάνε τα ζευγάρια? Εμένα το δικό μου εξαφανίστηκε. Τόση ενέργεια της έδωσα. Τρέχοντας, έτσι. Δηλαδή... Εσύ για να πω για την υγεία του σεμιναρίου. Εσύ γιατί είσαι? Παιδιά είναι η προσωποποίηση του αποτελέσματος. Έχει και να πας μαζί της. Πάει να αλλάξει. Αυτό είναι. Πιλμυρίσαμε το θετικό. Πήγε να αλλάξει. Λοιπόν, τα συναισθήματα που θέλουμε είναι η αγάπη. Ναι, σημειώσω. Μήπως θα σημειώσω, αλλά τελικά δεν πειράζει. Θα σας το κάνω αλλιώς. Θέλω τα email σας, δηλαδή το δικό σου το email δεν το έχω, το Gmail, τέτοιο email, όχι Facebook. Γιατί παίρνουν μια επιστολή οι μαθητές κάθε μέρα. Είναι δυναμωτική. Εκεί λοιπόν θα βάλω αυτά που ήταν να γράψετε, θα σας τα στείλω τα βασικά μέσα στο email. Okay. Να σας βγάλω από τον κόπο να γράψετε. Μπράβο, για να είμαστε στο τώρα. Τι είπες, πώς το ακριβώς. Λοιπόν, τα συναισθήματα που θέλουμε είναι αγάπη, έλξη, έκσταση, οργασμός και τι, και ασφάλεια. Ασφάλεια. Και ουσιαστικά ένας άντρας τι θέλει. Μιλάω τώρα για τους άντρες, αλλά το καταλαβαίνετε εσείς οι γυναίκες, για να έχετε και τον ανάλογο ρόλο. Ένας άντρας θέλει μια γυναίκα να την έχει, αλλά τι, να νιώθει ότι χρειάζεται και την προστασία. Την προστασία. Ναι, σε εισαγωγικό, ότι τον έχει ανάγκη. Αυτό. Ότι τον έχει ανάγκη. Οι γυναίκες λοιπόν που είναι συγκεντρωτικές και αρχίζουν και τα κάνουν όλα μόνες τους, ο άντρας τι αρχίζει και νιώθει? Άχρηστος. Όταν νιώθει άχρηστος τι λέει? Αγάπη σου.
Επειδή είναι σεξουαλικό το σεμινάριο, δεν σαν την άλλη λέξη. Άντε στο καλό. Άντε στο καλό, καλή μου. Οκ, είναι πολύ σημαντικό για τις γυναίκες να κάνετε τους άντρες να νιώθουν ότι τους έχετε ανάγκη. Αλλιώς τι, φεύγουν. Αυτή είναι η δουλειά του άντρα. Να πηδάει και να σας προστατεύει. Καμία άλλη. Γι' αυτό είναι άχρηστοι οι άντρες σε καιρό πολέμου. Σε καιρό ειρήνης. Τι να το κάνεις έναν άντρα σε καιρό ειρήνης? Να πηδάει. Πού είναι χρήσιμος δηλαδή? Αν δεν νιώθει χρήσιμος δεν μπορεί ούτε να πηδήξει. Δεν λειτουργεί. Οκ. Παρένθεση. Αυτή. Δεύτερον, αυτό που δεν θυμάμαι αν το είχατε γράψει, ότι η πρόθεση είναι ο εστιασμός, είναι η θέληση. Είναι ο εστιασμός, δηλαδή όλη μου η ενέργεια. Τι κάνουμε αυτή τη στιγμή? Διαχειριζόμαστε και διαμορφώνουμε την ενέργεια, αυτή που υπάρχει παντού. Ξέρετε πολύ καλά ότι αν μπορέσουμε αυτό εδώ το κομματάκι του αέρα να απομυζήσω την ενέργεια που έχει, μπορώ να φωτίσω τον πλανήτη δεν ξέρω για πόσους μήνες. Μόνο αυτό το εδώ να πάρω. Από τον αέρα. Αυτή είναι η ενέργεια του σύμπαντος και αυτή χρησιμοποιώ και εγώ. Είμαι κανάλι. Αυτό που λέγανε παλιά οι ταοιστές, ότι χύνουμε μια φορά το χρόνο, το μήνα ή το χρόνο δεν μπορώ, γιατί για να κρατήσω τη ζωτική μου ενέργεια δεν υπάρχει. Γιατί εμείς είμαστε ένα κανάλι της ενέργειας. Σε ένα καλώδιο της ΔΕΗ, όσο περισσότερα πράγματα βάλεις, πλυντήριο, φούρνο, από το ίδιο καλώδιο τραβάει πιο πολύ ρεύμα. Δεν λέει το καλώδιο όπα, δεν σου δίνω άλλο, απλά να τραβήξω πάρα πολύ θα καεί. Αυτό, τίποτα άλλο. Εμείς δεν καιγόμαστε όμως. Είμαστε κανάλια ενέργειας και έχω άπειρη ενέργεια. Και γι' αυτό όταν είμαι ερωτευμένος μπορώ να μην κοιμάμαι, να μην τρώω, δεν με νοιάζει. Μπαίνουμε την ενέργεια, γιατί και το φαγητό ενέργεια είναι, έτσι δεν είναι? Πώς φαίνεται στους καινούριους? Δεν είναι κάτι που δεν έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, εντάξει. Για τους παλιούς είναι άχρηστες οι γνώσεις που έχετε στο σημερινό σεμινάριο. Το πιάσατε? Έλα, πείτε το να τα πούμε. Ναι. Στο σημερινό είπα. Στο σημερινό είπα. Λοιπόν, θέλουμε αυτά τα συναισθήματα, ωραία, θα τα βγάλουμε αυτά τα συναισθήματα. Και θέλω, παράλληλα με το κάθε συναίσθημα, Λούση, έλα εδώ, θα το κάνουμε με τη Λούση μία. Έφυγε ή θα γυρίσει? Ποιος? Ο δικηγόρος έφυγε, είχε ένα ραντεβού. Μου το είχε πει από το πρωί. Έλα, μίλησου και ανέβα. Κάτσε εδώ πάνω. Από ένα ωραίο. Ναι, μην γρηθείς, κάτσε εδώ πάνω. Πώς το κάτσε λοιπόν? Α, δεν μπορείς. Για Εσύ να το πάλι βλέπεις. εσύ. Έλα, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Εδώ, Δεν τη βλέπουμε. Λοιπόν, βλέπετε όλοι? Όχι, δεν βλέπετε. Έλα ρε, τους κάτσε εδώ, περίμενε. Όχι, μην ξαναρρεποκατευθύνει, είναι η 10. Σιγά ρε, σου πήραμε το αίσθημα. Συγγνώμη ρε, συγγνώμη. Έλα, τελικά εκεί. Συγγνώμη, έλα εδώ, ναι, για να βλέπουμε. Λοιπόν, θα κάνω για ένα συναίσθημα, θα βάλω σύμβολο. Πάνω. Βλέπω πάνω. Ναι, φουσκωσή. Σε λίγο. Τι είπαμε? Στο τρένο των διαταγών είπαμε ότι ξεκινάω με λίγο. Να μου κάνει κάτι λίγο. Και άλλο λίγο, και άλλο λίγο, και άλλο λίγο, και άλλο λίγο και τα ανεβάζω. Και φτάνω σε ένα σημείο να κάνει ο άλλος πράγματα που αν του τα έλεγα κατευθείαν δεν πρόκειται να τα κάνει. Συν τους νευροσχετισμούς που θα φτιάξουμε. Δηλαδή θέλω... θα τρίβω το πόδι εδώ. Και όπου και να είμαι, να είμαστε, θα ενεργοποιώ τα αντίστοιχα συναισθήματα. Χωρίς το μυαλό. Είναι άχρηστο το μυαλό, σαν αυτό το σημείο. Λοιπόν, τι θες? Από πού δεν θα αρχίσω? Σιγά σιγά. Τρομαγμένο ύφος. Λοιπόν, να πάρουμε τι. Για λέγετε, τι θέλετε? Αγάπη, έλξη, έκσταση, οργασμό. Η ασφάλεια είναι κάτω-κάτω σε όλα. Θα πάρουμε με τη σειρά. Όχι, ένα θέλω να σας δείξω.
Οργασμό. Έφερες άλλο βρακάκι. Έλξη. Έλξη θες εσύ. Έλξη. Τη σιγοντάρι. Λοιπόν, έχουμε γνωριστεί, είπαμε. Πηγαίνω σε κάτι σεμινάρια με έναν ωραίο τύπο που μας μαθαίνει για τη συναισθησία. Συναισθησία τι είναι? Είναι αυτό που το μυαλό φαντάζεται και κάνει το σώμα να το νιώσει, αλλά όσο το σώμα το νιώθει, τόσο πιο πολύ το μυαλό το φαντάζεται. Και όσο το μυαλό το φαντάζεται, τόσο πιο πολύ το σώμα το νιώθει και αυξάνεται η ένταση του συναισθήματος. Αυτό λοιπόν, η σύνδεση μυαλού και σώματος, λέγεται συναισθησία. Δηλαδή, συναισθάνεται το μυαλό ουσιαστικά. Όσο και να πείτε είναι μία η ώρα, πεινάω, αν δεν νιώσετε πείνα θα πάτε να φάτε. Όσο και να λέω ότι θέλω, αν δεν νιώσω πραγματική έλξη μέσα μου θα πάω. Όχι βέβαια. Έτσι δεν είναι, άρα πρέπει να το νιώσω. Το νοητικό κομμάτι από μόνο του δεν κάνει κάτι, τίποτα δεν κάνει. Πρέπει να περάσει στο σώμα. Και οι άνθρωποι, γράψτε, πρώτα ασχολούνται με αυτό που νιώθουν στο σώμα τους. Ορίστε. Θα μας τα στείλεις, δεν είπες? Ναι, αυτό όμως γράψτε το. Άρα λοιπόν το νιώθω με το σώμα μου. Θα μας το επανελάβεις. Οι άνθρωποι ασχολούνται με αυτό που... Πρώτα, δηλαδή αν έχεις έναν πόνο αυτή τη στιγμή, έναν πονόδοντο, με τι θα ασχοληθείς? Με τον πονόδοντά σου. Έτσι δεν είναι? Τον πονόδοντό σου. Άρα λοιπόν πρώτα ασχολούμαι με αυτό που νιώθω. Είναι κυρίαρχο για μένα. Μετά με αυτό που σκέφτομαι και τελευταίο με αυτό που έχω μάθει. Δηλαδή, αν σας έχω πει κάτι για το πώς θα διώξετε τον πονοκέφαλο, αλλά εσείς δεν το έχετε κάνει πολλές φορές ούτως ώστε να είναι στην αυτοματοποιημένη γνώση σας, τι θα κάνετε? Ο πονοκέφαλος θα σας φάει όλη τη σκέψη, την ενέργεια, επειδή συμβαίνει στο σώμα σας. Μπορείτε σιγά σιγά να βάλετε το μυαλό σας να σκεφτεί, να κάνει κάτι άλλο, να φύγει από το πόνο, αλλά αυτό θα γίνει αν γίνει αργότερα. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ, είναι να θυμηθείτε κάτι που έχετε μάθει γνώση και να το εφαρμόσετε. Άρα καταλήγουμε πάλι στο ότι το συναίσθημα και αυτό που νιώθω είναι ο οδηγός μου. Και εδώ στηρίζεται όλο το σεμινάριο σήμερα, ότι νιώθω και το σώμα ακολουθεί. Και έτσι έχω βγάλει τον επικριτικό παράγοντα από τη Λούση, τελείως. Δεν έχει να μου φέρει επιχειρήματα το μυαλό της, γιατί η καρδιά της θέλει. Ναι, τελεί. Τελεί. Οκ, έλξη ή οργασμό, τι θέλετε? Έλξη, μην λερώνουμε, νωρίς. Κάτσε να μάθουμε. Λοιπόν, έλξη. Τι νιώθεις όταν νιώθεις έλξη? Λοιπόν, έμαθα, πηγαίνω σε ένα σεμινάριο και έχω μάθει μια καταπληκτική νέα γνώση. Το πώς μπορούμε να καλυτερεύσουμε και τα συναισθήματά μας, την ποιότητά μας, και αυτό θα σου πω τον τρόπο που βγαίνει στη ζωή. Θες να το δοκιμάσουμε? Πολύ ωραία. Τι νιώθεις όταν νιώθεις έλξη για κάποιον? Ωραίο συναίσθημα. Ναι. Τι δηλαδή? Τι είναι, πώς το νιώθεις το συναίσθημα? Πού λίγο είναι? Μουδιάσμα, λίγο... Σε ποιο σημείο? Ένα τρίχιασμα. Ναι. Σε όλο, ξεκινάω. Τα φλωρά πάνε. Λοιπόν, πιο πολύ που το νιώθεις? Την έλξη. Ναι, όταν νιώθεις έλξη για κάποιον. Εδώ, στο στομάχι. Να τον φάμε λέει. Καλά. Εδώ, οκ. Τι χρώμα έχει? Κάνε έτσι για να βλέπω. Κόκκινο. Κόκκινο. Πολύ ωραία. Κλειστά τα μάτια λοιπόν. Παίρνω το κόκκινο στο χέρι μου, το κάνω γρήγορα. Αυτό θέλει το χρόνο του και θέλει και η φωνή σας να είναι πιστική. Όχι αγχώδης. Και χωρίς συναίσθημα. Τι είπαμε? Είναι λυμμένα τα κορδόνια σου. Έτσι. Στην αρχή. Είναι λυμμένα τα κορδόνια σου.
Παίρνω λοιπόν το κόκκινο στο χέρι μου και στο ξαναδίνω πίσω. Και το ξαναπαίρνω και κάθε φορά που σ' ακουμπάω, στο δίνω και είναι πιο δυνατό, διπλάσιο. Και το ξαναπαίρνω. Μεγαλώνει μέσα σου. Πολύ ωραία. Και το παίρνω και στο δίνω πολλαπλάσιο, εδώ, εδώ, όπου σ' ακουμπάω νιώθεις το συναίσθημα της έλξης αυτό. Ναι. Και γίνεται και πιο έντονο. Πολύ ωραία. Αν του έδινες ένα σύμβολο, τι σύμβολο θα ήταν αυτό? Ένα σχέδιο. Μπορεί να είναι τριαντάφυλλο. Ναι, ένα σύμβολο. Μια καρδιά. Μια καρδιά. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν παίρνω εγώ εδώ το χρώμα, το κόκκινο, και σκέψου ότι κρατάω στο άλλο μου χέρι μια καρδιά. Και μεταφέρω όλο το χρώμα, όλο το κόκκινό σου στην καρδιά, στο σύμβολο. Το βλέπεις? Πολύ ωραία. Δες αυτή τώρα την καρδιά να μεγαλώνει, να πάλεται, να γίνεται πιο έντονο το κόκκινο. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και να στη δίνω αυτή την καρδιά πίσω. Πώς νιώθεις? Και ξαναπαίρνω την καρδιά και δες με το σπουδαίο, δες με εμένα με τα μάτια σου σαν μια κατακόκκινη καρδιά. Τι νιώθεις όταν σ' ακουμπάω? Τι κάναμε? Μάλλον πριν τι κάναμε, λέγε εσύ. Τι ένιωσες? Πριν. Όλη τη διαδικασία. Εδώ την είδα απ' έξω. Λέγε. Είναι πολύ ωραία. Μια ενέργεια να ρέει μέσα μου. Ωραία. Από τις έλξεις, καταλαβαίνεις. Αυτό που βλέπω κάποιον και που έχουμε πει ότι ο έρωτας είναι σαν το καθούργημα. Ο έρωτας που εγώ δεν έχω συμμετοχή, όπως έχω δυναμικά τώρα πια με την καινούργια γνώση, τι είναι? Σε βλέπω εσένα, μέσα μου έχω μια εικόνα, μόνο από τη θεία μου, τη μάνα μου, την ξαδέρφη μου, δεν ξέρω τι, ταιριάζει μαζί η εικόνα μέσα μου και κρύεται μια ουσία και νιώθω ερωτευμένος. Αυτή η ουσία κρατάει 2 χρόνια και μετά αρχίζει να μειώνεται η έκρησή της. Τότε σταματάει ο έρωτας. Για τους άσχετους. Και ο περισσότερος κόσμος, αν δεν έχει κάνει σε αυτά τα 2 χρόνια τον έρωτα αγάπη, χωρίζει. Η ουσία εκρίνεται για 4 χρόνια. Και ο λόγος που εκρίνεται είναι για να κάνουμε εμείς οι δύο ένα παιδί και να είμαστε μαζί 4 χρόνια να το μεγαλώσουμε. Γι' αυτό, για κανένα λόγο. Άρα λοιπόν το κομμάτι του έρωτα σαν χημεία είναι σαν το κατούριμα. Και υπάρχει για να μεγαλώσουμε μαζί παιδιά. Για κανένα άλλο λόγο. Πάμε τώρα παρακάτω. Εμείς θέλουμε όμως να έχουμε την επιλογή του έρωτά μας. Δηλαδή να νιώθουμε ερωτευμένοι πάντα. Είτε είμαστε μόνοι μας, έχουμε πει στα παλιά, είμαστε ερωτευμένοι με τον εαυτό μας και έτσι είμαι ερωτεύσιμος τις άλλες ή τους άλλους. Έτσι δεν είναι? Αλλά τώρα έχω την επιλογή να διαλέξω και να επιλέξω το πώς θα νιώθω σε τόσο σημαντικά συναισθήματα όπως είναι ο έρωτας, η έλξη, ο οργασμός και όλα αυτά. Οκ, δεν το έχω. Γι' αυτό έχει βέλος το σχέδιο. Ναι. Η επιλογή είναι ότι τώρα πάω εκεί. Τάκ. Δεν θα λέτε ποτέ όχι στη γυναίκα, τέλος. Ποτέ, ποτέ. Είναι τροπή για έναν άντρα, το οποίο ναι, δεν θα πεις όχι. Τώρα, αν σου λέει μαλακία η γυναίκα, θα της λέτε και πού το στηρίζεις, πού το διάβασες, πού σου είχε έρθει αυτή η ιδέα, από πού το κατέβασες. Δεν θα τις λες στις μαλακίες. Ναι, δεν θα τις λες στις μαλακίες. Είσαι χαζή. Ναι, γιατί όταν αρχίσει να σου λέει, πρώτον μπορεί εσύ να καταλάβεις ότι όντως λέει κάτι σωστό και εσύ δεν το ξέρεις.
Εάν λέει μαλακία θα το καταλάβει μόνη της, γιατί δεν θα μπορεί να το υποστηρίξει. Άρα ποτέ όχι σε μια γυναίκα. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, θέλω τώρα. Αυτό που λέει μια αγάπη μου. Ναι, αγάπη. Γι' αυτό έχει βγει ότι αν σου πει η γυναίκα σου να πηδήξει από τον μπαλκόνι, φρόντισε να μένει στον πρώτο. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, πήρα το συναίσθημα της έλξης, το οποίο δεν το νιώθει για όποιον δει. Το νιώθει, είπαμε, αν ταιριάζει η εξωτερική εικόνα ή εγώ είμαι πολύ έχω εγώ μια ενέργεια παραπάνω που την κεντρήσει. Πήρα λοιπόν αυτό το συναίσθημα και τη γέμισα. Το νιώθεις ακόμα? Ναι. Παντού. Άμα της έδινα ποδήλατο θα βγάζει τη σέλα τώρα για να κάνει. Γιατί είναι μια γελιογραφία, είναι κάτι καλόγριες σε κάτι ποδήλατα χωρίς σέλες και λέει η ηγουμένη μην γελάτε τόσο για να ξαναβάλω τις σέλες. Η γνωστή γελιογραφία. Λες οι καρπόνες. Για αυτό το λόγο. Πήρα λοιπόν και το έκανα σύμβολο. Μια καρδιά. Μπορεί να γίνει ένα τριαντάφυλλο, να γίνει ένα ό,τι θέλετε. Όταν το κάνω σύμβολο, το συναίσθημα, τι σημαίνει? Ότι έχω πάρει αυτή μια ενέργεια που είναι αόρατη. Και αόρατη τι σημαίνει? Και ο αέρας είναι αόρατος. Αλλά μπορώ να καταλάβω από τα φύλλα που κουνιόνται ή από το πώς με χτυπάει στο πρόσωπο, από τα αποτελέσματά του, τι είναι ο άνεμος. Έτσι είναι και αυτή η ενέργεια. Μπορεί να μην τη βλέπετε, αλλά από τα αποτελέσματά της καταλαβαίνετε ότι υπάρχει. Άρα λοιπόν σε 5 λεπτά, ούτε 5 λεπτά, σε 2 λεπτά στην πραγματικότητα, μπόρεσα και την έκανα να νιώσει έλξη. Παντού στο σώμα. Παντού. Και αυτή την έλξη να την συνδυάσω με μένα και να είμαστε μαζί μέσα της. Έλξη και η Ιορδάνης δεν είναι μαζί. Τελείωσε. Δεν τελείωσε. Ναι. Ύστερα, κάνω αναδρομή στην παιδική ηλικία. Πώς ήταν την πρώτη φορά που σε φίλησε ένα αγόρι, πώς ήτανε? Πώς ένιωσες? Πολύ ωραία ήταν. Δεν ξέρω πώς θα το περιγράψει. Ναι. Τίποτα, δεν θέλω να το περιγράψει. Με το που πάει στην παιδική της ηλικία, τι έχει φύγει? Ο επικριτικός παράγοντας. Αυτό θα θυμόσαστε. Γιατί μπορεί εκείνη την μέρα να μην έχω βάλει νοξίματα, δηλαδή να μιλήσουν οι μασκάλες μου. Έτσι δεν θα το καταλάβει, δεν θα ασχοληθεί με αυτό. Έχετε δει, γιατί υπάρχει όταν είσαι full ταυλωμένος, δεν σε ενδιαφέρει τίποτα. Να που βάζουμε σκατάρα, θα πηδήξει μέσα. Είναι η φύση μας αυτή. Οκ. Άσε τις μυρωδιές. Δεν το χαλάσουμε. Τι χέσονται. Άρα σύμβολο, το μεγαλώνω, το μικραίνω, βάζω και εμένα μέσα και το ξαναδίνω πίσω. Έχει κουμπώσει η έλξη μαζί μου. Ναι. Έχει κουμπώσει η αγάπη μαζί μου. Έχει κουμπώσει ο οργασμός μαζί μου. Θα το κάνουμε όλα τα συναισθήματα. Εντάξει. Και η ασφάλεια. Έχει τελειώσει. Αρχίζω και τη βάζω και στο τρένο των διαταγών για το ποιος είναι ο αρχηγός. Ναι, γιατί όταν είσαι πάνω μπορείς να κατέβεις, άμα είσαι κάτω μπορείς να ανέβεις. Κατάλαβες ποια είναι η διαφορά? Όταν έχεις ένα παιδί, δεν χαμηλώνεις, λέει πρέπει να είσαι στο ίδιο ύψος. Γίνε ίσως ή παραπάνω στη σχέση, όχι λιγότερος, και μετά κάνε ό,τι θες. Εδώ μπαίνει το αγάπα και κάνει ό,τι θες. Γιατί όταν εγώ είμαι καλά, είμαι πάνω από το 500, πάμε στην παλιά ύλη, δεν θα σου κάνω κάτι κακό, δεν θέλω να σε εκμεταλλευτώ. Έτσι δεν είναι? Θέλω να περάσουμε ωραία. Ο βασικός σκοπός του τι κάνουμε εδώ μέσα είναι για να περάσουμε δύο άνθρωποι ωραία, για κανέναν άλλο λόγο. Ούτε για να σε εκμεταλλευτώ, ούτε για να σε επιδείξω, ούτε για να σε αρμέξω, ούτε για τίποτα. Ο σκοπός είναι η ευχαρίστηση. Γιατί άλλο είναι δύο άνθρωποι μαζί? Εκτός αν είσαι Ρωσίδα μικρή, είναι συνταξιούχος, πώς για τη σύνταξη, εκεί είναι άλλο θέμα. Εκεί είναι ύλη οικονομικού σεμιναρίου. Είναι άλλο σεμινάριο αυτό. Λοιπόν, κατανοήσατε τι θα κάνετε? Θέλω τώρα με το ζευγάρι σας που έχετε. Θα πούμε πρώτα για την αγάπη, είπαμε ένα τα συναισθήματα. Θα κάνετε που είναι, θα το μεγαλώσετε, θα δώσετε
ένα σύμβολο, θα το μεγαλώσετε, θα μπείτε στο σύμβολο. Τώρα, δεν θα το κάνετε όλη την άσκηση, είπαμε, για να μην έχουμε εδώ, πριν τελειώσει το σεμινάριο, μετά μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε. Οκ, όρθιο. Πάμε. Βάζω μουσική. Τι κάνουμε? Ξανακάνουμε πάλι. Να δω τι μουσική έχει. Θα σας καθοδηγήσω, μωρέ. Περιμένετε, μωρέ. Βγάλε τα πουλιά έξω και περιμένετε. Έλα, τι. Είναι μόνος του. Έλα, Πολύβιος, έλα. Πού. Έλα. Πολύβιος. Κάνουμε το... Λοιπόν, ναι, την απομονώνετε και τον απομονώνετε και θέλω. Θα ξεκινήσουμε με όλα. Εδώ, πολύ μιλάτε. Σας είπαμε συναίσθημα, θέλουμε συναίσθημα. Δεν θέλουμε ομιλία. Λοιπόν, ρωτάτε πρώτα για την αγάπη. Άρα η ερώτηση είναι, τι νιώθεις όταν νιώθεις αγάπη? Θέλω να βάλετε και το μυαλό σας να δουλέψει. Τι νιώθεις όταν νιώθεις? Ναι, κάνω το ανάποδο. Ναι. Όποιος θέλει. Λοιπόν, άρα, τι νιώθεις, πάμε. Όταν νιώθεις αγάπη, πού το νιώθεις? Δηλαδή, το τι σημαίνει, είναι πετάρισμα, είναι πίεση, είναι ζέστη. Από την αρχή, άρα πού το νιώθω, πώς το νιώθω? Δεν τη μουσική, δεν πειράζει. Το μεγαλώνουμε, ναι. Και θέλω η οπτικοποίηση και του συμβόλου και του χρώματος να είναι μαζί. Δηλαδή, ό,τι σκέφτεσαι εσύ ή ό,τι λες εσύ, να το σκέφτεσαι και εσύ. Αυτό θα σας δώσει τη δύναμη. Η δύναμη όλης αυτής της τεχνικής... Περίμενε, η δύναμη όλης αυτής της τεχνικής είναι... Βούλα, εδώ. Έχω στο μυαλό μου τη βούλα... Κόμπο. Οκ. Και μόνο τη βούλα. Εδώ είμαι. Δεν υπάρχετε εσείς. Οκ. Και σου λέω, την κοιτάω και σκέφτομαι όλο αυτό. Τι θα κάνω, τι κάνω ήδη με τη βούλα. Πού νιώθεις την αγάπη? Εκεί. Οκ. Την παίρνω. Παίρνω το χρώμα και το σύμβολο. Το παίρνω και στο ξαναδίνω. Το παίρνω και στο ξαναδίνω. Κάθε φορά που στο δίνω πιο βαθιά. Και το λέω. Και το νιώθω. Οκ. Είμαστε και οι δύο σε αυτό το χρώμα. Και έχω πάρει το σύμβολο, το έχω μεγαλώσει. Τι είναι, το έχω κάνει πιο έντονο. Το έχω βάλει πάνω μου. Έχω γίνει το σύμβολο δηλαδή και στο ξαναδίνω πάλι. Ουσιαστικά τι είπαμε, η πρόθεση είναι χωρίς σκέψη. Δεν σκέφτομαι. Χειρίζομαι μόνο σύμβολα και χρώματα. Τίποτα άλλο. Δεν σκέφτομαι καθόλου. Η σκέψη που έχω στο μυαλό μου, το πώς περνάω μαζί, είναι άλλο πράγμα. Καταλαβαίνετε, δεν σκέφτομαι τη διαδικασία αυτή. Το που είναι το μυαλό μου σαν τελικό αποτέλεσμα, το καταλάβατε. Θα σταματήσω να μιλάω. Τι? Να μας καθοδηγήσετε. Οκ. Και μεγαλώνει. Και όχι μεγαλώνει, ποτίζει αυτό το χρώμα και τους δυο μας και ποτίζει και όλο εδώ και ποτίζει και όλη τη γη. Τι σε νοιάζει? Όσο περισσότερο του δώσεις, το μεγαλώσεις όλο το σύμπαν, τόσο πιο έντονο θα είναι αυτό που νιώθεις. Οκ, πάμε. Αγάπη. Πού, τι, πώς, θα σας αφήνω να το κάνετε. Το μεγαλώνετε. Λοιπόν, δουλεύει ένας. Αφού παίξαμε τα αγγίγματα, παιδιά, στα αγγίγματα θα δείτε τη διαφορά.
Εγώ. Εδώ έδωσε την ίδια. Την ενέργεια της αγάπης την νιώθετε εδώ μέσα. Την νιώθετε. Εγώ δεν το κάνω το νιώθω. Να ξέρετε ότι αυτό που νιώθετε πηγαίνει και στους διπλανούς σας. Τους ξέρετε, δεν τους ξέρετε. Πολύ ωραία. Stop. Γιατί ανατριχιάσαμε πολύ. Λοιπόν, πρώτον νιώθετε την αγάπη εδώ. Νιώθετε την ενέργεια της αγάπης. Ναι. Πολύ ωραία. Τα αγγίγματα, ορίστε. Ναι. Τα αγγίγματα όταν γίνονται, τα νιώθετε το συναίσθημα στο σώμα σας. Για πες τι νιώθεις εσύ που το πες καλά. Τι νιώθεις στο άγγιγμα. Ένιωθε επί τόπου μια χαρά. Ναι. Έτσι, να με γεμίσει. Την ανατριχίλα. Αυτό είναι το συναίσθημα. Το συναίσθημα είναι ένα κύμα. Ένα ηλεκτρικό κύμα που με διαπερνά. Και λέγαμε στα παλιά ότι τα αρνητικά που δεν θέλω να με διαπερνάνε τα σταματάω. Και εκεί σπαταλάω πολλή ενέργεια χωρίς να κάνω τίποτα. Απλά μπλοκάρομαι και σφίγγω. Πρέπει να αφήσω να περάσει. Να φύγει. Λοιπόν. Εντάξει, πάμε στο επόμενο. Ναι. Έλξη. Έλξη. Τι νιώθεις όταν νιώθεις έλξη για κάποιον. Αυτή είναι η ερώτηση. Βάλε χρώμα. Κλείδω. Λοιπόν, έλξη. Πάμε για την έλξη. Να νιώσετε έλξη σε όλο σας το σώμα. Έλα. Σε 10 λεπτά. Ναι, το ξέρω, είναι το μπλε. Ναι. Δεν πεζόμουν, ρε παιδί μου, ότι είσαι έτσι όλος. Τίποτα. Οκ, την νιώσατε και την έλξη. Όχι, περίμενε. Εμπειρία. Και δεν ακούτε τους γύρω, δεν υπάρχει τίποτα άλλο για σας γύρω. Δεν θυμάμαι τα στάδια. Δεν μπορώ να το κάνω. Παίρνω μια πίπα, σε λίγο. Επόμενη έκσταση, όσοι τελειώσουν να πάνε στην έκσταση. Ναι, όσοι τελειώσουν. Τι σκέφτεσαι, τι νιώθεις, τι νιώθεις, πού το νιώθεις. Έκσταση.
Τι ωραία. Βέβαια, σε αντικείμενα. Αφού όλα είναι ενέργεια. Τελειώσατε και την... Ωραία, όσοι τελειώσαν την έκσταση να πάνε στον οργασμό. Και τον οργασμό. Είπαμε είναι συναισθήματα, αγάπη, έλλειψη, έκσταση και οργασμό για το καθένα ξεχωριστά. Έκσταση τώρα. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Έκσταση είναι όταν είμαστε στα χάρια. Κλείς τα μάτια, κλείς τα μάτια. Στον οργασμό μπορούμε να φωνάξουμε κιόλας. Ναι, αμέ ό,τι θέλετε κάνετε. Ναι, αμέ. Σε λίγο που θα έχουμε το παδί λαρέκι να δεις μετά. Έκσταση. Έκσταση. Κλείς τα μάτια και μείνες τις ενέργειες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Δεν κάναμε οργασμό. κρατήστε κάτι για το σπίτι. Είναι και το κοφτό, Εντάξει, στην αρχή είπαμε. Όχι άγρια. Εντάξει, τα τελειώσαμε όλα. Πολύ ωραία, καθίστε κάτω. Κουτσογαρήφα. Είναι 30 κουτσογαρήφα. Λοιπόν, το ροδοκόκκινο, του πιέσει γεράκι. Εντάξει, καθίστε, όσοι τελείωσαν μπορούν να κάτσουν. Έκανε τζουτ τζουτ. Έλα, έλα μόνο, έλα. Είναι επειδή είναι άρρωστη. Δεν ξέρεις τον χριστιανισμό. Σταματάς τους γιατρούς. Πού να τα ξέρω όλα πια. Πώς νιώθεις? Ωραία. Έχεις πονοκέφαλο δηλαδή? Ναι. Εδώ, περίμενα. Βάλουμε ένα πονοκέφαλο. Η μικρανή έχετε, πώς Όχι, μια ζελάδα είναι, αλλά την έχω από αστρονία, δεν την έχω. Δεν θέλω λοιπόν, γιατί δεν έχω πάει πολύ καλά. Τώρα μόνο θα το φτιάξουμε. Γιατί δεν βάζεις στο ειρήνη το ενεργειακό? Πονοκέφαλος, όχι γιατί έχω το πονοκέφαλο.
Το βάλω. Λοιπόν, καθίστε. Καθίστε τις καρέκλες σας, όχι πάνω στον άλλον. Θα αντιμετωπίζετε όλη τη μέθοδο, είναι πολύ σημαντικό. Με χιούμορ, εσείς. Ναι, για λίγο. Λοιπόν, λίγο να ακούσουμε τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Υγεία. Λέγε, τι? Αναζωογόνηση. Όταν κάνετε έρωτα, λέει. Έρωτα, όχι σεξ. Στο σεξ κουράζομαι. Σημαίνει ενέργεια. Νιώσαμε Ακριβώς. αυτό. Αυτό, το νιώσατε. Αυτό δεν είναι. Ωραία, εντάξει, τέλεια. Αυτό δεν περιμένει να νιώσει από με έναν άντρα και εσύ αυτό περιμένει με μια γυναίκα. Αυτό είναι. Τόσο απλό είναι. Τι έχουμε, για να πάμε και λίγο στον έρωτα, τι έχουμε πει, ότι έχουμε δύο δεξαμενές. Η μία είναι αυτή και η άλλη είναι αυτή. Οι περισσότεροι άνθρωποι που δεν ξέρουν κάνουν σεξ από εδώ και κάτω. Γι' αυτό κάνουν τούκου και τέρμα. Και μετά πέφτουν και κοιμώνται. Όταν είσαστε ερωτευμένοι ή ερωτευμένες όμως, αν θυμόσαστε, κάνατε ερωτά και είχατε... Γιατί γεμίζατε και τη δεύτερη δεξαμενή. Πώς ανοίγει η δεύτερη δεξαμενή, το γράφει το βιβλίο του έρωτα. Την ώρα λοιπόν που νιώθω ότι γεμίζει αυτή και είμαι έτοιμος να σταματάω. Ακίνητος. Και λέω γλυκόλογα. Δηλαδή τι, επενδύω στην οικειότητα. Την ώρα που λέω γλυκόλογα και πάω στην οικειότητα, ανοίγει αυτή η δεξαμενή και η σεξουαλική ενέργεια από κάτω πηγαίνει πάνω και το σκέφτομαι κιόλας εκείνη τη στιγμή. Ότι αυτή η ενέργεια, η κάβλα ανεβαίνει μέχρι το κεφάλι μου. Και ύστερα από λίγο ξανασυνεχίζω, γιατί είναι κύματα η ειδονή. Όταν έχω φτάσει τούκου εδώ, δεν έχω να πάω πιο πάνω. Δεν γίνεται. Τι κάνω, τελειώνω και πέφτει. Αυτό είναι το ασυνείδητο σεξ. Το συνειδητό τι είναι, ανεβαίνω εδώ, σταματάω και συνεχίζω από εδώ και πάνω. Και ξανασταματάω και συνεχίζω από εδώ και πάνω. Γι' αυτό αν είχαμε δύο ζευγάρια, ένα στο 37 δωμάτιο και ένα στο 38, ένα στο 37 κάνανε ασυνείδητο σεξ, θα πηδηχθούν μία-δύο και θα κοιμηθούν. Οι άλλοι μπορούν να κάτσουν μέχρι το πρωί. Και τελειώνουν όποτε εκείνοι θέλουν να τελειώσουν. Κατανοητό. Και είναι μέσα στην ενέργεια. Αυτή είναι η διαφορά. Κάνω έρωτα και, όχι μόνο αυτό, το σεξ έχει προορισμό. Κάνω σεξ για να τελειώσω. Έχω τις σαμπούλες από το σούπερ μάρκετ και βιάζομαι να πάω σπίτι να τις αφήσω. Αυτό είναι. Ο έρωτας τι είναι? Δεν έχει προορισμό. Είναι ταξίδι. Οι άντρες δηλαδή και οι γυναίκες το καταλαβαίνουν. Όταν βάλω στο μυαλό μου προορισμό να τελειώσω, είμαι εκεί να τελειώσω. Τίποτα άλλο δεν με ενδιαφέρει. Όταν έχω στο προορισμό μου το ταξίδι, δεν με νοιάζει. Δεν το έχετε νιώσει όλοι. Ναι. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Ναι. Άρα σεξ είναι με προορισμό και έρωτας είναι χωρίς. Μπορείτε να έχετε έρωτα και όταν θέλετε βάλτε τον προορισμό. Ό,τι θέλετε κάνετε. Ό,τι θέλετε κάνετε. Λοιπόν, θες να μας κάνεις μια διαφοροποίηση στα συναισθήματα της αναζωογόνησης? Είχαμε 4. Αγάπη, έλξη, έκσταση και οργασμό. Είδατε διαφοροποίηση στις ενέργειες. Θέλω τις ενέργειες να δείτε σήμερα. Γι' αυτό και εγώ δεν μιλάω πολύ για ύλη. Ενέργεια, την ενέργεια. Νιώσατε να την πηγαίνετε εστιασμένοι? Άλλος θέλει να μας πει τι ένιωσε. Το τηλέφωνο της το πήρες? Τηλέφωνο της το πήρες? Γιατί έχω πρόθεση γι' αυτό. Χωρίς πρόθεση δεν κάνω τίποτα. Και θα είναι σημαντική πρόθεση και στα υπόλοιπα που θα βάλουμε. Στον πλούτο, στην εργασία που θα βάλουμε μετά. Λοιπόν, πολύ ωραία. Και έχει μείνει το κομμάτι τώρα της ασφάλειας. Τι κάνω για το κομμάτι της ασφάλειας? Σήκω. Έλα. Πριν το κομμάτι της ασφάλειας, υπάρχει ένα σημαντικό θέμα με τις συνδέσεις.
Όταν εγώ με ένα καινούριο άνθρωπο, με τον οποιοδήποτε άνθρωπο, συνδεθώ μόνο στα θετικά και στις χαρές, δηλαδή μόνο με τη χαρά, δεν έχω συνδεθεί πραγματικά. Θεωρώ ότι είναι κάτι επιπόλαιο και εφήμερο. Πρέπει να συνδεθώ και με τον πόνο της. Γιατί γράψτε, βιώνω τη μέγιστη, βιώνω ειδονή μέσα από τις αντιθέσεις μου. Σε πόνεσα, τώρα θα σε γλυκάνω. Αυτό σημαίνει. Εάν ζούσατε όλοι σε ένα περιβάλλον που δεν είχατε κανένα πρόβλημα και όλη σας η ζωή ήταν μέλι γάλα, θα αυτοκτονούσατε, ό,τι κάνουν τα πλουσιόπεδα. Θα κάνατε καταπληκτικά πράγματα, αλλά δεν θα ντλούσατε ειδονή. Γιατί την ειδονή, όπως γράψατε, την αντλώ μέσα από την αντίθεση. Άρα για να έχω σύνδεση με το άλλο πρόσωπο, πρέπει να συνδεθώ και με τον πόνο. Ένας τρόπος λοιπόν είναι να τη ρωτήσω στα ίσια. Δηλαδή να δω και να πω, μπορεί να μην το καταλαβαίνεις πολλές φορές, αλλά βλέπω μια θλίψη στα μάτια σου. Και νιώθω ότι ένα κομμάτι της καρδιάς σου κάποτε έχει σπάσει. Είναι έτσι? Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει πονέσει. Υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει πονέσει? Όχι. Θέλω να μου πει για τον πόνο σου λοιπόν. Και τι θα πάω να μου πει πόνο περισσότερο στην παιδική ηλικία. Αν δεν έχει δεν πειράζει, δεν με πειράζει πού. Πες μου τον πόνο σου. Και μου το λέει τον πόνο. Εγώ πώς την ακούω? Τώρα λέει εσύ. Δείχνω ενδιαφέρον. Τον πόνο της μου λέει, για να συνδεθώ μαζί της. Μου το λες τον πόνο σου. Οκ. Την ώρα που μου λες τον πόνο σου, όταν λέει τον πόνο σας σε κάποιον, δεν έχετε συνδεθεί εκείνη τη στιγμή μαζί του. Πολύ ωραία. Παρένθεση εδώ. Αν μείνω συνδεμένος μόνο με τον πόνο, θα με αποφεύγει, όπως αποφεύγει τον πόνο της. Δεν πρέπει να μείνω εκεί. Οπότε μόλις συνδεθώ με τον πόνο, της λέω, έλα, το παρασοβαρέψαμε, για να πούμε κάτι αστείο. Και πάω, τι είναι αυτό που σε ευχαριστεί? Γιατί η ευχαρίστηση που νιώθουμε, πώς αντλείται? Από τα ευχάριστα συναισθήματα που νιώθουμε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν νιώθετε με τη σκέψη. Εμείς όλοι πάμε να κατακτήσουμε τον άλλο με τη σκέψη. Και τι έξυπνος πούμε εγώ, γιατί έτσι, γιατί αλλιώς, γιατί πόσα έχω και... Δεν είναι αυτή η κατάκτηση. Πήρα τον πόνο σου. Τώρα, πώς θα της διώξω τον πόνο? Κλείσε λοιπόν τα μάτια σου, πες μου σε ποιο σημείο νιώθεις τον πόνο και πώς τον νιώθεις. Ό,τι κάναμε δηλαδή με τα θετικά, το κάνουμε με τον πόνο. Εδώ. Τι χρώμα έχει? Συνήθως θα είναι μαύρο, σκούρο. Πολύ ωραία. Άνοιξε τα χέρια σου μπροστά και πήγαινε αυτή την ενέργεια εδώ, το χρώμα, από εδώ στα χέρια σου. Όλοι, να μην μείνει τίποτα ίχνος. Όχι, όλοι πάει εδώ. Δεν θέλουμε επιστροφή στα καρτά. Της βγάζουμε λοιπόν την ενέργεια, το χρώμα από μέσα της και τι κάνουμε? Το πετάμε ψηλά και δημιουργούμε μία φούσκα εδώ, από πάνω σου, όπου αυτό δεν ξαναμπαίνει μέσα, μένει εκεί ψηλά. Είναι προστασία. Για πάμε να το κάνουμε μαζί, το κάνω οπτικοποιημένα και μαζί. Πάμε, πού νιώθεις το πόνο? Εδώ, τι χρώμα έχει? Πάει στα χέρια σου, το σκέφτομαι και εγώ, αυτό σημαίνει, πολύ ωραία. Και το πετάμε ψηλά, έχουμε μια σφαίρα, θα πούμε τα χαρακτηριστικά της σφαίρας και αυτό δεν μπαίνει μέσα. Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις τώρα για τον πόνο σου? Πολύ πιο ελαφρύ, έχει φύγει. Έχει φύγει. Βλέπετε πώς χειριζόμαστε τα συναισθήματα, πόσο απλό είναι. Το πιάνετε και τα χειριζόμαστε στο υποσυνείδητο, γι' αυτό είναι απλό. Αυτό δεν υπάρχει. Άκου, άδειο. Τέλειο. Πολύ ωραία. Έτσι θα πούμε, μπορούμε να βγάλουμε για τα συναισθήματα της φτώχειας, της αναξιότητας, οτιδήποτε θέλουμε. Τόσο απλά. Ένιωσε έτσι σε 2 λεπτά. Νιώσατε όλοι τα συναισθήματα, τα θετικά. Είδα το αρνητικό. Για να το κάνουμε όλοι μαζί. Κλείστε τα μάτια, θέλω κάτι. Τώρα που σε βλέπω έχεις πολύ πόνο. Οκ, ή ρωτάω, τι σε πονάει? Αλλά το direct, να ρωτήσω κατευθείαν για τον πόνο είναι το πιο αποτελεσματικό για μένα. Παρά να το φέρω, γιατί έτσι ο άλλος θα σκεφτεί, ξέρεις, τον πόνο δεν θα θελήσει να ανοιχτεί. Ενώ έτσι το φέρνεις πρωτετελεσμένο γεγονότος. Λοιπόν,
Κλείστε τα μάτια, ο καθένας μόνος του, με την ησυχία του, θα βγάλετε ό,τι σας πονάει από μέσα, θα το στείλετε ψηλά και θα σκεφτείτε μια φούσκα γυάλινη διάφανη που δεν ξαναγυρίζει πίσω. Ενώ τα θετικά τα πετάμε και γυρίζουνε, αυτό το πετάμε και δεν γυρίζει. Πάει στον αγύριστο που λένε. Κάντε το, με την ησυχία σας. Τάκι, τάκι. Όποιος τελειώνει ανοίγει τα μάτια. Φτάσατε! Χειροκροτήστε τους πεταμένους κόμους σας! Un besito bien suavecito, bebé, taqui taqui, taqui taqui rumba. Να τα μάτια! Πάρτε το συναίσθημα του κουνήματος! Και όλοι κάτω! Πολύ ωραία, τώρα! Πάρτε την αγάπη σας, την έλξη σας, την έκφραση και τον οργασμό, βάλτε το στα χέρια σας, πετάξτε το ψηλά όλοι μαζί και δείτε το να έρχεται πάνω σε όλους σας. Πάμε, 3 φορές κάντε το. Κλειστά τα μάτια. Κάντε το, χωρίς σκέψη. Τέλειο. Στάθηκες. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, κάθεστε. Εντάξει, αφού ζεστάθηκες, καλά το κάναμε. Λοιπόν, όταν βγάλω, ανακεφαλαιώνω. Ξεκινάω λοιπόν, παίρνω ένα λεπτό χαρτί. Σήμερα που θα γυρίσετε σπίτι, αύριο, είπαμε συναίσθημα δεν θέλει λόγια. Δεν λέμε πολλά. Ποιος λέει πολλά? Είναι ο σύζυγος. Κάθε μέρα έρχεται και λέει. Και μια μέρα έρχεται και λέει: είχε κίνηση και βρήκα και αργήσει. Και βρήκα και ένα φίλο μου και λέει λεπτομέρειες, λεπτομέρειες. Τι είναι, ψέμα. Εννοείται, βρισκόμενα ήταν. Δεν θέλει πολλά λόγια. Ποτέ δεν θέλει πολλά λόγια. Οκ. Λοιπόν, τι κάναμε τώρα μέχρι σήμερα, μέχρι τώρα? Είπαμε ότι πηγαίνω στο συναίσθημα, το οπτικοποιώ, το ανασύρω. Όποιο συναίσθημα θέλει, το ανασύρω, του δίνω χρώμα, το οπτικοποιώ δηλαδή για να μπορώ να το χειριστώ. Δίνω σύμβολο για ακόμα μεγαλύτερο. Οκ. Και αυτά τα ενώνω. Τα συνδέω δηλαδή μαζί μου. Και τελείωσε. Για το κομμάτι το αρνητικό έχω μια φούσκα. Αυτή είναι πολύ ισχυρή άσκηση. Προσέξτε που την κάνετε. Δηλαδή. Δεν θα ξεκολλάνε μετά λέμε αυτό. Θα σας το πω. Στη φούσκα λοιπόν που βγάζω, διώχνω όλα μου τα αρνητικά συναισθήματα, όλους μου τους φόβους, ό,τι έχω τα στέλνω ψηλά και έξω από τη φούσκα. Και στη φούσκα, γι' αυτό σας λέω, μέσα στη φούσκα μπαίνω με το σύμβολο και τις δύο ενέργειες έξω από μας. Και συνεχίζω και λέω οτιδήποτε είναι έξω από μας, είναι επικίνδυνο, είναι δυσάρεστο, είναι, ό,τι είναι με μας, περισσότερη σύνδεση, είναι αγάπη, χαρά, έκσταση και οργασμός. Τι ζωή θα ζήσει αυτό το ζευγάρι? Χαρισάμενο. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο? Πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν όλα γίνονται στη σχέση μέσα, αλλά χρησιμοποιούνται και για να κατακτήσω τον άλλο. Γρήγορα. Μέχρι εδώ που έχουμε φτάσει, μπορείτε πια στο μυαλό σας να κατακτήσετε, έχετε τον τρόπο τον άλλον βαθιά. Όχι γιατί είσαστε ωραίοι, γιατί είσαστε έξυπνοι, γιατί έχετε ωραία ρούχα, ωραίο αυτοκίνητο, αλλά για εσάς
τον άλλον. Μπορείτε ή δεν μπορείτε πια? Μπορείς? Πες το δυνατά. Ναι, μπορώ. Μπορώ. Yes. Μπορώ. Να τρέμει ο σύντροφός σου. Πια. Μπορείς? Μπορώ. Να τρέμει η συντρόφισσά σου. Μπορείς? Το μπορώ είναι μπαίνει σιγά σιγά, τι είναι το Ήταν μπορώ? αναδρούσα. Δεν μπορώ. Θα το αποφασίσω, αυτό εννοώ. Ναι. Μπορώ όταν θέλω. Ναι. Άμα θέλω, ναι. Μπορείς? Μπορείς? Μπορώ. Μπορείς? Άμα Μπορείς? πει κανένας Μπορείς? και κόψει πέρα. Α, μου κάνεις έτσι την αρχή. Μπορείς? Λοιπόν, πάμε τώρα στη σεξουαλική ταυτότητα. Για να κλείσουμε και αυτό και να πάμε στα υπόλοιπα. Εγώ λοιπόν θέλω να βγάλω την πορνοστάρα από μέσα σου. Τι θα κάνω? Τι συναντάω? Και ωραίο γόρμιο και τι θα κάνω, σύμφωνα με ό,τι είπαμε. Θα σκέφτομαι... Τι βλέπω, τι θα σκεφτώ? Αυτό που λέγαμε Ότι παίζει είναι μία πασίγνωστη πορνοστάρα. Πού απευθύνομαι? Στο κομμάτι της σεξουαλικότητά της που έχει την περιπέτεια, τη διερεύνηση της σεξουαλικότητάς σου, σε αυτό το κομμάτι. Δεν σου μιλάω για τη γιαγιά σου και τι έκανε με τον παππού σου. Οκ. Και όσο απευθύνομαι σε... Προσέξτε, ενέργεια είναι όλα. Δεν την ψήνω με τα λόγια. Δεν υπάρχουν λόγια. Γιατί τα ωραιότερα πράγματα λέγονται χωρίς λόγια. Το ξέρουμε αυτό. Και γι' αυτό το μυαλό το βουλώνει όταν νιώθω ωραία. Γιατί δίνει τη θέση κάτι πιο βαθύ. Όποτε νιώθω ωραία είμαι συνδεμένος βαθιά. Είμαι άλλον, είμαι το σύμπαν, είμαι τη σόμπα μου. Δεν έχει σημασία. Είμαι συνδεμένος πιο βαθιά. Άρα, Γιατί πορνοστά. ναι, πορνοστά. Είδατε, δεν είναι στη φύση μου, δεν μπορώ εγώ. Αυτό τώρα Δεν μπορώ. Σε σκέφτομαι, λοιπόν, πορνοστά. Τι θα κάνει με την ενέργεια που είναι εκεί? Είμαι μόνο εκεί, δεν υπάρχετε εσείς. Εσείς δεν υπάρχετε, είμαι εδώ. Στο μυαλό μου τρέχει αυτό και λέω τι θα κάνουμε σήμερα, τι καινούριο. Και σκέφτομαι ότι είναι πορνοστά. Θα αρχίσει να ανταποκρίνεται. Θέλει να κάνει μια άσκηση. Ναι. Παιδιά, με συγχωρείτε. Το ξέρετε, τα περισσότερα κλικ γίνονται στις τσόντες. Το ξέρετε αυτό σε όλο το διαδίκτυο. Τα περισσότερα κλικ είναι στις τσόντες. Όλοι βλέπουν τσόντες. Όλοι. Και αυτοί που δεν βλέπουν φαντάζονται. Οι δε γυναίκες, τα μυθιστορήματα που είναι ερωτικά, τα άρλεκι, πρώτα στις πωλήσεις. Από οποιοδήποτε λογοτεχνικό βιβλίο. Αυτό είναι η τσόντα των γυναικών. Των αντρών είναι το τούπου, των γυναικών είναι η ερωτική ιστορία. Τι γελάτε. Αυτό είναι. Όλοι λοιπόν και το σκέφτονται και το κάνουν. Ο λόγος που μας έχουν βάλει ενοχές από μικρούς είναι ακριβώς για να είμαστε λεγόμενα δυστυχισμένοι. Για κανέναν άλλο λόγο. Με πρώτη την Εκκλησία που το έχει απαγορεύσει. Αυτός είναι ο μόνος λόγος. Και έχουμε φτάσει σαν κοινωνία να σκοτώνονται έξω και να το κοιτάμε και να ανεβάζουμε και φωτογραφίες του σκοτωμένου και πώς το σκότωσε και πώς ήρθε το βλήμα. Και άμα πρόκειται κανένα γαμίσι σε κανένα παγκάκι, κανένα πιτσιρίκι, λένε «Α, τι έκανε». Ή αν ανεβάσω εγώ τσόντα στο διαδίκτυο ή θα μου την κατεβάσουν ή θα μου κάνουν μήνυση. Ναι. Τι είναι? Σωστό. Το βλέπεις θεολογικό αυτό? Όχι. Αλλά τα πολύ ωραία. Και άλλος λόγος είναι για να σας το πουλήσουν. Γιατί αυτό που σου απαγορεύω έρχομαι μετά και στο πουλάω. Πολύ ωραία. Νιώστε τελείως ελεύθεροι με τη σεξουαλικότητά σας. Όποια και να είναι αυτή. Όποια και να είναι. Γιατί ο σκοπός μας είναι η ευχαρίστηση. Τι έχουμε πει ο ευχαριστημένος, τι κάνει? Είναι στον παράδεισο μόνιμα. Δεν έχει προβλήματα, γι' αυτό είναι ευτυχισμένος και ευχαριστημένος. Και όποτε είσαστε ερωτευμένοι και περνούσατε καλά, δεν είχατε κανένα θέμα. Ούτε άρρωστοι είσαστε, ούτε πεινάγατε, ούτε διψάγατε, ούτε τίποτα. Και είχατε κατοχές. Και δεν κοιμόσαστε μετά. Τι άλλο θέλετε? Τι άλλο θέλετε? Λοιπόν, τι κάναμε τώρα? Πάμε στη σεξουαλική ταυτότητα. Άρα μπορώ εγώ με τη σκέψη μου, την ενέργειά μου, τον εστιασμό μου, την πρόθεση και την πρόθεσή μου να βγάλω από μέσα σου
αυτό το κομμάτι. Κούτσου. Αυτό δεν θα το βγάλω από το πρώτο ραντεβού, αυτό είναι σε μια σχέση. Θέλει χρόνο. Ουσιαστικά θέλει για κάθε πράγμα, όπως λέγαμε και στο NLP, 21 φορές να το επαναλάβω. Τότε γίνεται συνήθεια. Γίνεται αυτοματοποιημένη συμπεριφορά. Ό,τι και να κάνω. Και θα πούμε και για νευροσκεπτισμούς μετά. Λοιπόν, άρα, γνώρισα, χτύπησα, τελείωσα. Ναι, ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώστε. Σαν να κάνεις φόνο. Μπαμ και κάτω. Όταν ερωτεύεσαι μπαμ και κάτω δεν την τρως. Γιατί σας κάνει εντύπωση. Είναι αυτό που λέει, αν βγω εδώ με το μαγιό θα με κράξουν, ενώ αν βγω στην παραλία θα μου πούν τι ωραίο κορμί. Ο ίδιος, δεν αλλάζω. Έτσι δεν είναι. Γιατί στο ένα γίνεται έτσι και στα άλλα αλλιώς. Πεποιθήσεις είναι, τίποτα. Το που έγραψα, ξέρετε τίποτα για την πρωτοχρονιά των Κινέζων. Ναι. Δεν έχουμε βάλει τέτοια ρουτίνα στο κεφάλι μας, γιατί δεν είμαστε Κινέζοι. Λοιπόν, τέλος. Τώρα, θέλω όλοι όρθιοι και ένας, τραβήξα και τις καρέκλες εδώ, μια σούλα. Καταφέρνει. Μπορείτε όλοι, χωρίσουμε δύο ομάδες. Ναι, δύο ομάδες, χωριστείτε σε δύο ομάδες. Εδώ και εκεί, δεν μας περάσει. Και θα μπαίνει ένας στη μέση και οι άλλοι απ' έξω θα τον χαϊδεύουνε. Ξάπλα είναι κανονικά. Όχι, δεν θέλω ξάπλα, εγώ δεν θέλω ξάπλα. Όρθιοι τον χαϊδεύουνε και του λένε θετικές λέξεις, αλλά αυτό δεν μας ενδιαφέρει, αυτή ήταν η άσκηση παλιά. Τη θυμόσαστε. Θέλω λούσιμο με χρώματα. Θα λέτε και κάποιες λέξεις, ελάχιστες. Εάν θέλετε. Πάμε στην ενέργεια και στο συναίσθημα. Λοιπόν, 2, 4, 5, είσαστε πολύ ρε, ελάτε από αυτά. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Είστε μαζί. Κάτσε εκεί μωρέ, Χιούμορ. Έλα, πήγαινε από εκεί. Πήγαινε μόνο που μπαίνεις με τέλαρι. Δεν τον ακούς. Τώρα είσαστε εντάξει. Λοιπόν, έτοιμοι, εντάξει. Δεν πειράζει. Φτάνει να υπάρχει συνέστημα. Λοιπόν, τώρα γδυθείτε. Ένα στη μέση. Ένα στη μέση. Πολύ ωραία. Και οι υπόλοιποι, κλειστά τα μάτια όλοι, την χαϊδεύετε. Δεν θέλω να την ακουμπάτε. Ενεργειακά να τη χαϊδέψετε. Σκεφτόμενοι ποια είναι τα χρώματά σου, κορίτσι μου. Κάτσε στη μέση. Εσένα, τα χρώματα. Για την αγάπη, την έλλειψη. Ναι. Κίτρινο, αρανό, πράσινο. Το πράσινο σου είχε κάτσει. Έχουμε όλα τα χρώματα. Δεν θέλω εξηγήσεις. Μα μόνος σου έτσι. Κλείσε τα μάτια, πάμε. Πολύ ωραία. Χαϊδεύστε με το χρώμα, Πολύ λέει δεν χαϊδεύεις. Με το χρώμα. Πολύ ωραία. Πώς νιώθουν τα αντικείμενα του πόθου. Τι νιώθεις στην ενέργεια. Αυτό θέλω να νιώσεις. Την ενέργεια. Πάνω, κάτω. Αυτή είναι η ενέργεια. Μπορεί να μην τη βλέπουμε, υπάρχει. Πολύ ωραία. Ο επόμενος. Ωραίο. Πού να σ' ακουμπάγαμε κιόλας. Πάμε. Πείτε τα χρώματα. Όλοι θα το κάνετε. Να σου πω, η ομάδα, παίρνω κέντρο. Και ο καθένας λέει πως νιώθει που φεύγει. Και τι νιώθουν και άλλοι που είναι δίπλα. Στο στέλνει. Το χαϊδεύεις ενεργειακά.
Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις? Καλά, κοιτάω και έχω πάει πάνω. Πάει πάνω. Εσείς οι υπόλοιποι το νιώθετε? Αυτό. Ανέβηκα, ξέρεις. Όλοι. Τα ουράνια. Εγώ το νιώθω εδώ ρε παιδιά που άμα με δείτε. Να. Δεν λέω μαλακίες. Τι νιώθεις? Την ενέργεια. Έχω ανατριχιάσει. Βλέπεις την τρίχα κάγκελο. Την ενέργειά σας νιώθω. Γιατί όταν είσαστε κάπου, είναι ένας κακορίζικος και το πλησιάζετε, δεν λέτε, όπα, τι είναι αυτό. Μακριά. Ναι, έτσι είναι και καλή ενέργεια. Απλά δεν τη συναντάτε πια. Εύκολα. Έλα, επόμενη. Έλα, καυλοπιπινή, εσύ. Αλλιώς. Να σου πω. Εγώ έχω παιδιά. Και σκληρό. Πάμε. Θα παίξουμε ένα λευκό για την υγεία, θα παίξουμε ένα κόκκινο, έτσι. Έτσι, μ' αρέσει γιατί σε παίχτης. Τίποτα. Απλά θα γίνουμε κανονικοί παίκτες από παιοπαίκτες. Το νιώθετε? Αυτό είναι σήμερα το μάθημα, η ενέργεια. Πώς να τη διαχειρίζεστε, πώς να τη βγάζετε, πώς να τη βάζετε, πώς να την αλήφετε, πώς να την ταρακουνάτε, πώς να τη μεγαλώνετε, πώς να τη σερταρώνετε. Πολύ ωραία. Τέλεια. Πώς νιώθεις? Καλά. Νιώθω πολύ από εδώ. Πάρα πολύ ενέργεια από εδώ. Είναι δικιά μου που πάει στο τζάμι και σου έρχεται. Είναι εδώ και... Λοιπόν, επόμενη. Εγώ. Ναι, ματσάρες, τα πιο όμορφα μάτια του παίζει. Είδατε το κόκκινο είναι... Τα χρώματα που φοράτε. Είναι ο ροζ κόκκινο. Ναι. Τσαπίνο γαργαλιάρα. Όλα μέσα. Καρδιά. Πάμε Κουάζ είναι το πασιομπλέ. Κοντά σε αυτό είναι. Σαν ακουαμαρί. Κόκκινο, Ακουαμαρί. Μοβ και φουξιά. και φούξια. Έτσι. Και όσο πιο πλησιάστε και πιο κοντά. Απλά θέλω να μην πιάσετε για να δείτε την ενέργεια. Τώρα άμα δεν αντέχετε και χουφτώσετε και λίγο δεν πειράζει. Καυλωμένους σας βλέπω όλους. Λέω τι έγινε. Ένα σκληρή ώρα. Ναι. Δεν θέλει ησυχία αυτό. Μπορείτε να το κάνετε και σε δισκοτέκ, με πασαρία, Ο επόμενος δεν είναι και για χόρταση. Όπα. Λέγε. Εφορία. Για μένα αυτό που νιώθεις. Αυτό που νιώθεις. Πολύ ωραία, έτσι. Χαμογελούσε δηλαδή. Αυτό δηλαδή δεν μπορεί να σας το αμφισβητήσει ούτε το μυαλό σας. Αυτό που νιώθετε εδώ. Γι' αυτό σας είπα σήμερα θα βγάλω το μυαλό σας απ' έξω. Το κάνω μόνο στη λεπτά. Τώρα φέρω τους δονητές, περίμενε. Λευκό. Η άσκηση λέγεται καβλώστε μαζί μας. Αλλά μιλήστε και λίγο ρε παιδιά, μιλήστε και λίγο. Είμαστε εστιασμένοι. Γιατί κακό είναι. Για περιγραφή. Έστω, Παναγιώτη χαμογελάς πονηρά. Ό,τι θέλεις. Κόκκινο,
Πολύ χαρίτων. Ζέστη, παιδιά. Ενέργεια, δηλαδή. Ωραία. Είναι το λέτε σε έκανε αμέσως κόκκινο, πράσινο του κουάζιλε και άσπρο. Σηκώθηκε το μαλλί σου, ρε. Παίξτε με τις ενέργειες, παίξτε, κοντά, δηλαδή, για να έρθω. Αυτό και εγώ λίγο. Για να δω μόνο. Λοιπόν, ενέργειες. Έχω εδώ, πρόσεξε λίγο. Πάω, πάλι, ανεβαίνει, μεγαλώνει με το μυαλό μου εδώ. Μπέσα, σε ποτίζει, σε γυρίζει, με τη βάλτε τη φαντασία σου. Μας είπες να μην πάμε. Εσείς, εγώ μπορώ. Πάμε. Εσύ εγώ ξέρω κι άλλα κόρπα, εγώ παίρνω ολονό την ενέργεια. Κόκκινο, κόκκινο πάλι. και πράσινο. Κάτι έγινε σε αυτό το κομμάτι. Κάτι έγινε. Όπως το στέλνει ο καθένας πιο έντονο, αναλόγως το νιώθει. Είναι και ανάλογο, όπως ήμουν. Εγώ νιώσα στο αριστερό. Έχετε σκεφτείτε τον αέρα, τον πιάνετε, τον βάζετε σε ένα μπαλόνι, τον συμπιέζετε, τον απλώνετε. Δεν τον βλέπετε τον αέρα, μπορείτε όμως να κάνετε όλα αυτά. Αυτό θέλω να κάνετε με τις ενέργειες. Είδατε λοιπόν ότι έχει αποτέλεσμα. Αυτό που σκέφτομαι και νιώθω μπορεί να χειριστεί και να μεταδοθεί. Γιατί μεταδίδεται ούτως ή άλλως. Είναι κάποιος που δεν το κατάλαβε ακόμα τι κάνουμε εδώ σήμερα. Τι είναι. Πιάσαμε μια λίνη, θέλει εξάσκηση όμως, Όχι, αυτό που νιώθεις εδώ τώρα δεν θέλει εξάσκηση. Το νιώθεις. Ναι. Ναι, πού. Πες, στο βυζί μου, στο μυαλό μου, στο πολύ μου, στο... Πού. Στο όλο, το σώμα. Δεν μπορεί. Συγκεκριμένα, από πού ξεκινάει. Γιατί έρχομαι έτσι σε επαφή και με τα συναισθήματά μου. Αμέρα ξεκινάει από εδώ και καταλήγει εδώ. Πάμε και λίγο κάτω. Δεν πάει και κάτω. Νομίζεις. Τώρα αυτό ένιωσα, αφού δεν πάει, είναι μέχρι εδώ. Στιέλο. Ναι, εγώ θέλω και πάλι λέω να πιάσετε αυτό ότι αυτή τη στιγμή είμαστε μάγοι και χειριζόμαστε την ενέργεια. Και μπορούμε αυτά όλα τα συναισθήματα που εμείς ήδη βιώσαμε να τα βγάλουμε από έναν άλλον, να του τα δείξουμε, να τα μοιραστούμε και να τα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Διαχείριση συναισθημάτων. Ακριβώς. Χωρίς σκέψη. Ακριβώς. Χωρίς σκέψη και την χειριζόμαστε μαγικά και από απόσταση. Δηλαδή σήμερα το βράδυ σήμερα λοιπόν τι θα κάνετε το βράδυ, ελάτε, τελείωσε το πανηγύρι. Ελάτε. Λοιπόν, έλα μεταξύ μας. Ξανακαθίστε. Αυτά τα συναισθήματα αρνητικά που είπαμε. Τίποτα, τα πετάμε. Ναι, σημαίνει ότι δεν θα ξανανιώσουν ποτέ, ξέρω εγώ, πόνο, θυμό, οτιδήποτε. Κανονικά πρέπει όχι, αλλά άμα νιώσεις πάλι το πετάς. Όταν έχω μάθει να το κάνω μια φορά, μπορώ να το κάνω πάντα. Έτσι όσο πάτε και μαζευόσαστε και πιο πολύ. Όσο πάτε και συμπυκνωνόσαστε. Μας αρέσει η ενέργεια. Ναι. Οπότε πια δεν θα λέτε πάμε για σες. Πάμε για μια ανταλλαγή ενέργεια.
Ακούσατε τι θα λέτε, πάμε για μια ανταλλαγή ενέργειας. Όταν είσαστε μόνοι σας και το κάνετε αυτό με έναν άνθρωπο, μην παραξενευτείτε αν ο άλλος βάλει τα κλάματα. Αυτό είναι πιο ωραίο και ακόμα και το σεξ. Αυτό έχει υλικό που κάνουμε. Έφυξε τα οποία τον ανώτερο. Ένα τσιγάρο, παιδιά. Όταν κλαίω τι είναι, βασικά το κλάμα τι είναι, είναι οι πάγοι της καρδιάς μου που λιώνουν. Αυτό είναι το κλάμα, γιατί πότε δημιουργείται ο πόνος. Έχω ας πούμε μια σχέση και με χωρίζει και έχω ένα πόνο. Και εντάξει είμαι δυνατός εγώ και προχωράω, ο πόνος όμως είναι μέσα. Όταν εσύ μου το τσικλίσεις, και εγώ δεν έχω κλάψει για να το βγάλω, ή έχει ακόμα κι άλλο μέσα, όταν μου τσικλίσει αυτό το κομμάτι, φυσικά και θα μου έρθουν δάκρυα. Και δάκρυα μπορώ να μου έρθουν και από τη χαρά, όχι μόνο από τον πόνο. Ο πολύς πόνος με την πολλή χαρά είναι το ίδιο, να το ξέρετε. Το ίδιο είναι. Με πήρε τηλέφωνο και μου λένε, πέθανε η γυναίκα σου. Έφραγο. Και καλά. Και καλά. Όχι, έλα. Λοιπόν, αυτό ας πω, παιδί μου, η μάνα σου. Όχι, να μην βάλουμε σεξουαλικά μέσα. Να μην βάλουμε σεξουαλικά μέσα. Σιγά συζυγοκτώνει εσύ. Κοντεύω να πάω εδώ έφραγμα. Και ύστερα από λίγο μου παίρνουν και μου λένε «Α, λάθος έκανα». Ξανά από τη χαρά μου το ίδιο. Ο πολύς πόνος και η πολλή χαρά μου τα ίδια χαρακτηριστικά. Ακριβώς τα ίδια. Είναι εκεί που κλείνει. Οι 0 μοίρες δεν είναι και 360. Ναι. Πολύς πόνος, έλα, ναι. Γι' αυτό και όταν κόβω τον πόνο, κόβω για τη χαρά. Άμα δεν έχω παγώσει μέσα μου τα συναισθήματα και δεν νιώθω πόνο, δεν νιώθω και χαρά. Είμαι dead. Λέγεται. Έχουμε ένα πρόσωπο, ας πούμε, στον κύκλο μας, το οποίο έχει βιώσει πένθος. Ναι. Έτσι. Ναι. Πώς μπορούμε εμείς να το... Με το ίδιο. Το ίδιο τρόπο. Το ίδιο. Απλά θα θέλει πιο πολύ. Ναι. Ρε παιδιά, μισό λεπτό. Έχετε καταλάβει ότι είμαστε αυτό που νιώθουμε. Τις μέρες που είσαστε καλά, είσαστε πανέξυπνοι και πετάτε. Τις μέρες που είσαστε ερωτευμένοι, ξαναπετάτε. Τις μέρες που είσαστε συναισθηματικά χάλια, κάνετε ό,τι μαλακία μπορείτε να φανταστείτε. Και η ερώτηση τελικά τι είσαστε, πανέξυπνοι ή παμβλάκες. Δεν είσαστε τίποτα, αν θέλετε είσαστε όλα. Γράψτε ότι είσαστε στην πραγματικότητα αυτό που νιώθετε, τίποτα άλλο. Όταν νιώθετε λοιπόν συνέχεια θετικά συναισθήματα και τέτοια βαρβάτα συναισθήματα που είναι στην κορυφή, πώς θα είναι η ζωή σας και στα υπόλοιπα. Και ό,τι πόνος παρουσιαστεί ή βγει, γιατί μπορεί να βγει λίγο αργότερα. Το ίδιο, το πετάμε πάνω, έξω από τη φούσκα, τελείωσε. Αυτό που δεν έχετε συνειδητοποιήσει ακόμα είναι τη δύναμη αυτών που κάνετε, γιατί μέχρι τώρα δουλεύατε με το μυαλό το οποίο είναι αδύναμο. Πηγαίνει δεξιά και αριστερά και κάνει και του κεφαλιού του. Εμείς έχουμε 2 κεφάλια που κάνουμε του κεφαλιού του. Εσείς είσαστε τυχερές, έχετε ένα. Όταν όμως είμαι στο υποσυνείδητο, είμαι σε όλη τη δύναμη και κάνει ακριβώς ό,τι του πω. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Το υποσυνείδητο είναι ο δούλος μας. Είναι ο υπάλληλός μας αμυστή. Ό,τι του πω το κάνει. Γι' αυτό λέω είμαι μαλάκας και μου λέει βέβαια ο μεγαλύτερος. Του λέω είμαι έξυπνος, βέβαια ο καλύτερος. Ό,τι του πω. Δεν έχει μυαλό το υποσυνείδητο. Είναι ένα μηχάνημα παραγωγής πραγματικότητας. Που η γλώσσα του είναι το συναίσθημα και το χειρίζομαι μέσα από τα σύμβολα. Αυτό λοιπόν που κάνουμε σήμερα είναι πολύ δυνατό γιατί ακριβώς δεν μπαίνει το μυαλό. Δεν μπαίνει ο αδύναμος κρίκος της ύπαρξής μας που είναι το μυαλό. Η ύπαρξή μας είναι το υποσυνείδητο. Και βρήκαμε έναν τρόπο να μπαίνουμε μέσα και να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Δεν το κάνατε. Έδιωξε τη λύπη σου, έφερες τη χαρά σου, έφερες τον οργασμό σου, την έκστασή σου. Τι άλλο θέλετε. Τον καφέ σου. Όλα ρε, αρχηγοί ρε. Αρχηγείο. Κατανοητό σε όλους. Το κλείνουμε και η σεξουαλική ταυτότητα. Τώρα στην Ακαδημία εσείς ξέρετε ότι θα το κάνουμε εκτενέστερα. Δεν προλαβαίνουμε εδώ σε 8 ώρες να τα αναλύσουμε. Οκ. Είναι κάποιο συναίσθημα που θέλετε να νιώσετε και δεν είναι μέσα σε αυτό. Σε αυτά. Θέλετε κάποιο επιπλέον.
Με αυτά νομίζω είσαστε κομπλέ. Αγάπη, έκσταση, έλξη, οργασμός και η ασφάλεια. Που η ασφάλεια τι είναι, διώχνει όλα τα αρνητικά και τους φόβους. Έξω από τη φούσκα. Είναι ο θυμός κτλ. Όλα, ό,τι αρνητικό θέλω. Όλα τα αρνητικά. Ναι, το κάναμε μόνο μαζί, δεν κάναμε όλη την άσκηση με το αρνητικό. Όλοι. Την κάναμε με το καθένα. Ο καθένας μόνο. Μεταξύ με το ζευγάρι. Την κάναμε, ναι. Να διώξουμε. Μπράβο, να διώξουμε. Γι' αυτό το λέω, να μαζέψει καλά όλους. Τέλεια. Και όλα είναι θέμα πληροφορίας. Ποιος είδε το βίντεο με το βαθυλαρίκι? Έτσι δεν το κατάλαβα. Δεν το δες. Έλα. Δεν το δες. Δεν το δες. Όχι. Εσύ το έχεις δει. Τι είναι το βαθυλαρίκι, ξέρετε? Ποια ταινία, παιδί μου? Να το βάζεις όλο μέχρι κάτω. Τι εντάξει? Ήταν σεμινάριο. Οκ. Πώς το κάνουμε αυτό, θες να μας πεις? Τι μεθα... Όχι, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι απλό. Το μικρό βιντεάκι ήταν και μεγαλύτερο. Το μικρό, όποιος θέλει να μιλήσει, δεν θα μιλήσει. Εσύ λες ξέρεις. Έχεις να δώσεις οδηγία. Είμαι γυναίκα και θέλω να κάνω σήμερα το βράδυ βαθυλαρίκι στον άντρα. Να το κάνω εγώ για να μην το κάνει καμιά άλλη. Τι θα κάνω? Δεν μπορείς. Άρα. Το είδα. Εσύ το είδες. Πολύ ωραία. Ποιος θα το κάνει τώρα? Ναι, θα το βγάλεις έξω. Ποιος θα το κάνει ένα παράσταση? Παιδιά, εγώ να έρθω. Βασικά ήθελα να φέρω ένα δονητή, αλλά δεν έφερα. Δεν θα ξαπλώσω. Ναι, λοιπόν, θα το κάνω εγώ. Έλα, ξαπλώσω εγώ για σένα. Είχε και μπανάνα. Θα ξαπλώσω. Άρα έχω μπανάνα. Θες να το κάνεις εσύ? Είναι μικρό το... Πάρε και την μπανάνα. Αφού δεν θα το κάνει καμιά. Θέλει καμία να το κάνει. Άσκηση δεν είναι τίποτα. Μην μου πάρεις μπανάνα όλη μέρα. Η άσκηση αυτού πιανού είναι. Θέλει μπανάνα. Λοιπόν. Αλλά δεν θα το κάνω, θα το δείξω, θα μην τρελαθούμε. Αυτή είναι στραβή, αγόρι μου. Κάτσε. Χαλάει. Δεν είναι περισσότερες έτσι είναι. Τι, έχεις ίσια μπανάνα? Ίσια μπανάνα. Δώση καρμόνεσαι, δώση καρμόνεσαι. Τσάνα είναι. Είναι λίγο πιο χοντρή. Είναι λίγο καλύτερη. Πρέπει να κάνεις γάρι. Νομίζω ότι θα κάνεις αναπαράσταση. Αναπαράσταση θα κάνεις? Εκεί είναι ψηλά να ξαπλώσει. Ωραία, εδώ. Ναι. Κάτσε να κάνω λίγο. Δεν τίποτα. Τι να βάλω, πάω να την πλύνω λίγο. Έλα πού? Ναι. Πάω εγώ. Άντε, πήγαινε πλύνω. Συγγνώμη, είναι αυτή μπανάνα. Να κάτσε εδώ, Άσε τη μεγάλη μπανάνα, θα θέλει τη μικρή. Είναι αυτή μπανάνα. Να, εδώ παιδί μου. Από εκεί για να βρω. Για να βλέπουμε. Για το κεφάλι να πέφτει κάτω. Πρόσεχε και τι θέλει. Το έτσι δηλαδή. Νομίζω ότι είναι λίγο. Όπως το δείχνει. Είναι εύκολο. Ναι, είναι εύκολο. Γιατί είναι εύκολο? Γιατί είσαι πληροφορία. Όλα είναι πληροφορία. Και αν κάτι δεν μπορείτε να κάνετε, σημαίνει ότι κάτι δεν ξέρετε. Δεν το ξέρεις. Όταν το μάθεις μετά σου είναι εύκολο. Λοιπόν, πρώτα κανονικά πρώτα. Εσύ κάτσε κανονικά πρώτα. Πόσο μπορεί να βάζεις αυτή την μπανάνα? Μέχρι εκεί. Εκεί, εξάπλωστα. Είναι στραβή αυτό. Και δεν είναι το ίδιο. Γιατί δεν είναι στραβό. Άνοιξε το το... Να βγάλουμε. Καθάρισε, ναι. Πιο καλύτερα. Να αρέσει να παράσταση, έτσι. Θα σπάσει η μπανάνα. Δεν σπάσει μπανάνα. Δεν σπάσει μπανάνα. Οπότε, Πάλε. Εισπνοή, εισπνέω και ρουφάω. περίμενε. Εισπνέω και ρουφάω. Είναι μεγάλη μπανάνα.
Είναι και στραβή. Λοιπόν, όχι, κοιτάξτε, αυτό. Κοιτάξτε. Έχω ένα βίντεο που το έχει. Λοιπόν, μπαίνει όλο, παιδιά. Μπαίνει όλο. Πώς βάζουν τα σπαθιά. Το μυστικό λοιπόν είναι να ευθυγραμμίσει το λαιμό σου. Γιορτάνη, να το πω χύμα. Είναι αλλιώς το πουλί κι άλλο. Αυτό είναι σκληρό. Εντάξει, οκ, ναι, μπαίνει. Δεν είναι. Τόσο απλό είναι. Αυτό είναι σκληρό, το άλλο τι είναι. Διότι όσοι το κάνουν πουλάνε μούρι, ότι είναι κάποιες. Δεν είναι τίποτα. Ξέρουν αυτή τη λεπτομέρεια, ότι πρέπει ο λαιμός να είναι εκεί. Και σας λέω τα σπαθιά που βάζουν στα τσίρκο. Πώς κατεβαίνουν. Θέλει άπουρη μπανάνα. Ναι. Δεν ήταν τσιξιτά. Έτσι, αυτό πιστεύω είναι. Πώς σας φαίνεται αυτή η πληροφορία. Τι Άμα δεν είναι. Το ξέρατε. Όχι. Το ήξερες. Δεν είναι τέλειο. Θα δούμε. Πάλι λέμε εδώ. Θέλω να πάρετε. Η μίκρη με την μπανάνα. Ναι. Ότι όλα γίνονται. Ό,τι μπορώ να σκεφτώ, μπορώ και να το κάνω. Αυτό που βλέπω που κάνει ένας άλλος και μου φαντάζεται μαγικό, είναι αυτό που κάνουμε εμείς εδώ. Δεν είναι καθόλου μαγικό, να το ξέρετε. Και ο αισθησιακός εραστής, αν ξεκινήσετε να λέτε αυτά σε κάποιον ή να τα κάνετε, θα του φανούν μαγικά. Ό,τι δεν ξέρουμε μας φαίνεται μαγικό. Δεν υπάρχει κάτι μαγικό. Όλα είναι θέμα γνώσης. Γνώσης στην πράξη όμως. Δηλαδή αυτά που μάθατε εδώ, αν δεν τα κάνετε πράξη, είναι σαν να μην τα έχετε μάθει. Δεν θα γίνουν σοφία. Λοιπόν, άρα, για να κλείσουμε το κομμάτι το ερωτικό και να πάμε στα υπόλοιπα που θέλετε και... Όχι που θέλετε πιο πολύ, που θέλετε. Υπάρχει έστω και μία αμφισβήτηση ότι αυτό δουλεύει, ότι αυτό είναι έτσι και μπορείτε σε 10 λεπτά να κατακτήσετε κάποιον. Ξεκινώντας με αυτό, υπάρχει περίπτωση να σας γλιτώσει. Όχι. Πείτε αν νομίζετε. Θα σου γλιτώσει. Δεν σου γλίτωνε πριν, τώρα θα σου γλιτώσει. Συμφωνείτε? Ναι. Εγώ από την εμπειρία μου, 20 χρόνια, το κάνω το άθλημα. Τέτοια δύναμη δεν έχω ξαναδεί σαν για αυτή τη μέθοδο και τον τρόπο προσέγγισης του συναισθηματικού κομματιού μέσα μας, του υποσυνείδητου. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να μου δίνει τη δυνατότητα να χειριστώ τα συναισθήματά μου και το υποσυνείδητό μου, που αυτό δημιουργεί τη ζωή μου. Ό,τι υπάρχει εδώ μέσα. Οκ. Θέλω τώρα να γράψετε στο χαρτί σε ποιο τομέα της ζωής σας δεν τα πάτε καλά. Εντάξει, εκ της πείρας ξέρω, είναι τα λεφτά και οι σχέσεις, αλλά θέλω να τα ακούω να το λέτε. Τι να πω. Ένα βάλτε, ένα, για να καταλάβετε και τι γίνεται μέσα σας. Πύρι. Έβαλες. Όχι. Ποιος έβαλε, έβαλες. Έβαλες. Τι έβαλε, να πω, ποιο. Ναι, όχι, άσε να μου πει η πόλη. Χρήμα. Πολύ ωραία. Δεν σταμάτα. Και σκέψου το χρήμα. Τι νιώθεις, σε ποιο σημείο και τι χρώμα του δίνεις. Μίλα. Ναι, χρώμα. Πράσινο. Πράσινο. Πολύ ωραία. Σκέψου την οικονομική σου κατάσταση τώρα. Πού νιώθεις, τι χρώμα, δεν τα λες συνέχεια, το ίδιο πράγμα.
Λέγε. Εκτός αν δεν θες να μας πεις. Όποιος δεν θέλει λέει δεν λέω. Δεν πιέζουμε εδώ. Γιατί όταν μου πείτε όχι θα πάω εγώ από την πίσω. Τι να πω. Για την οικονομική σου κατάσταση τώρα, τι νιώθεις, πού το νιώθεις και τι χρώμα του δίνεις. Ό,τι κάνουμε σε όλα τα άλλα. Δεν αλλάζει αυτό. Εδώ. Εδώ το νιώθεις, μπράβο. Και τι χρώμα του δίνω. Ναι. Μοβ. Και του δίνεις μοβ, το μυαλό στα 500 Πολύ ωραία. Για άνοιξε τα μάτια τώρα και πες μου πες. Το πλούτο είναι πράσινο. Ναι. Και πού το νιώθεις, στο κεφάλι, το πλούτο. Εδώ, ναι. Εδώ, στο κεφάλι. Ναι. Και η τωρινή σου οικονομική κατάσταση είναι μοβ και πού στο στομάχι. Το μοβ είναι χαλασμένο πράσινο. Πολύ ωραία. Σύμφωνα, γιατί εδώ είσαστε για να αλλάξετε, όχι για να μάθετε. Είπαμε. Σύμφωνα με ό,τι έχουμε πει και εσείς οι υπόλοιποι. Αυτή είναι η διάγνωσή σου. Τι θεραπεία θα κάνεις. Τι θεραπεία. Ναι, δηλαδή τώρα που σε έβαλα και οπτικοποίησες τον πλούτο και την οικονομική σου κατάσταση σήμερα. Και φυσικά δεν είναι ίδια. Σιγά μην ήταν ίδια, γιατί θα είχε. Τι χρειάζεται να κάνεις. Να αλλάξω χρώμα. Να αλλάξεις χρώμα και να γεμίσεις. Άμα το κάνεις αυτό και το διατηρείς και αύριο, δηλαδή την ώρα που θα πας να σκεφτείς την οικονομική κατάσταση, βάλεις το πράσινο, τι θα κάνει το μοβ. Θα φύγει. Ποιος δημιουργεί τον πλούτο σου. Το δημιουργεί το κεφάλι σου. Αλλά μέσω του υποσυνείδητου βάσει των πεποιθήσεων της φτώχειας που έχει στο κεφάλι σου. Όταν πας στο υποσυνείδητο λοιπόν του δώσεις κλειδί, χρώμα του πλούτου και το βιώνεις κάθε μέρα αυτό το χρώμα, τι θα συμβεί στην εξωτερική πραγματικότητα μέσω του υποσυνείδητου. Αυτό έχεις. Θα αλλάξει. Ωραία. Τώρα δεν είναι ο θαλμοφανές γιατί δεν το έχεις. Αυτά τα δύο υπάρχουν περίπτωση να συναντηθούν ποτέ από μόνα τους. Ή πρέπει να κάνεις πολλή δουλειά με το κεφάλι σου ή πολύ λίγη με το υποσυνείδητό σου. Όλοι θέλουν να κάνουν το ίδιο. Να γράψετε σε ένα χαρτί για τον πλούτο, για τη σχέση και αν κάποιος άλλος έχει για την υγεία. Λοιπόν, θα πάρετε ένα χαρτί, έτσι, γιατί αυτός είναι ο χάρτης σας των συναισθημάτων και θα γράψετε υγεία. Όταν σκέφτομαι τη φουλ υγεία μου παντού, χρώμα και μέρος που το νιώθω και τώρα που έχω πρόβλημα ή όταν έχω πρόβλημα, ξανά χρώμα και μέγεθος. Και αυτό θα το γράψετε για την υγεία, για το χρήμα, για τις σχέσεις και για ό,τι άλλο θέλετε. Υγεία, χρήμα, σχέσεις. Για τον έρωτα το έχετε ήδη, δεν χρειάζεται. Οκ. Αυτό δεν είναι ηλιψία. Εντάξει, πηδήξαμε να μην έχουμε μετά από και ένα καφέ το κορίτσι. Έτσι, όπως θέλετε μωρέ κάνετε. Απλά θέλω. Θα βάλουν ένα χρώμα, Ναι. το νιώθουμε μετά. Ναι, κλείστε τα μάτια κανονικά. Κάντε όλη τη διαδικασία. Σταματάω να σας καθοδηγώ γιατί πρέπει να αλλάξετε, να το κάνετε εσείς. Θέλει να της πεις τι να κάνει. Τι να κάνω, χρώμα που το νιώθουμε μετά έχεις πει κάτι άλλο. Ευλογημένη. Τι να κάνεις. Ορίστε, έλα. Δεν άκουσες τι είπε. Γιορδάνη, δεν είπαμε ότι πού εντοπίζετε το συναίσθημα της υγείας, ξέρω εγώ, και μετά πού το χρόνο. Τώρα η κατάσταση. Ναι, θέλω την τέλεια υγεία Ναι. για να βρούμε ποια είναι τα χρώματά της και πώς στο σώμα σου καθρεφτίζεται συναισθηματικά και θέλω και τώρα αν δεν έχεις πρόβλημα υγείας πού το νιώθεις αυτό. Είδες, το ένα είναι πράσινο και πάνω, το άλλο είναι μοβ και κάτω. Οπότε θέλουμε να είναι πράσινο και πάνω. Όχι πράσινο και πάνω απαραίτητα. Περίμενε, άσε τι θέλουμε ακόμα. Μην προτρέχετε. Ναι. Κάνε τη διάγνωση πρώτα και θα την κάνουμε την άσκηση.
Αν σας πω που είσαστε. Τι γράφεις, χρώμα. Τι κάτω. Χρώμα πριν, χρώμα μετά. Χρώμα. Ναι, χρώμα και μέρος. Πού. Ουσιαστικά η ενέργεια τι χαρακτηριστικά έχει, πώς τη νιώθω. Πού τη νιώθω, πώς τη νιώθω, δηλαδή ζέστη, κρύο, πάλεται, μεγαλώνει, μικραίνει, κινείται, είναι ακίνητη και τι χρώμα. Και τι σύμβολο. Και σύμβολο. Γιατί ύστερα μόνο βλέποντας το σύμβολο ή το χρώμα έχω την κατάσταση. Τελείωσε. Και δεν μπορώ να βιώνω δύο συναισθήματα μαζί. Ταυτόχρονα. Δεν γίνεται. Όπως δεν μπορώ να ακούω αντένα και... Στον το κάναλο. Λόση τι έγινε. Και που λες σε βλαμπία. Ποιος είναι αυτός εσύ. Άστα τώρα αυτά. Θα είμαι κοντά σας και να είμαι. Και μια τσόντα και πολύ θα ήθελα να είμαι κοντά σας. Ο Νίκος. Α, ο Γιουφτσιάδης. Έχει ένα ξενοδοχείο στον Πόλο, νομίζω. Έχει έρθει, είναι εδώ, στην Αθήνα. Ναι, είχε έρθει. Ήταν εκτός, μην το ρίξεις. Και στα τρία θα βάλουμε ή όλοι καθένας ό,τι θέλει. Και στα τρία. Και στα τρία. Για να τα φτιάξουμε ρε παιδιά, όλα. Όλα. Έχουμε εδώ χαρτί. Με ζεσταίνουν τα συναισθήματά σας και μετά... Λοιπόν, τελειώσατε. Και ίδιο χρώμα μπορούμε. Άμα είναι ίδιο κάτι λες ψέματα. Κάτι δεν βλέπεις. Δεν αντιγράφουμε. Δεν είσαι σε σχολή ζωγραφική. Δεν αντιγράφουμε τα χρώματα. Εντάξει. Μπλε. Μπράβο. Δεν έχει σημασία η σειρά. Η διαδικασία έχει. Ποιος μου είχε δώσει ένα τσιγάρο, εσύ? Όχι, να προτιμήσω αυτό, είναι πιο βαριά. Το ξέρω τα μέθοδο, λέει θέλω τ' άλλο με τον πνεύμονα, γιατί είναι για τη σεξουαλική εργαλότητα, θέλω τ' άλλο πακέτο με τον πνεύμονα. Λοιπόν, τελείωσες, λέγει. Πλούτος. Ναι. Χρώμα χρυσαφή και τον νιώθω δώσωση. Ωραία. Τώρα. Το σύμβολο... Ας το σύμβολο. Μετά το σύμβολο. Τώρα. Ουσιαστικά και το χρώμα σύμβολο είναι. Απλά το σύμβολο είναι ακόμα πιο δυνατό από το χρώμα. Τώρα το νιώθω γκρι και κάπου εδώ συμφωνώ. Είδες. Γι' αυτό οι άνθρωποι πάσχουν από το στομάχι τους όταν έχουν θέμα. Πάνε εκεί κάτω. Πάνε αρνητικά συναισθήματα στο στομάχι. Γι' αυτό έχει θέμα το στομάχι. Ναι, σου κάτσε.
Στο μάτι. Ήταν κρύος. Τόσα που ακούμε. Άλλο, ναι, σχέσεις. Κόκκινο, Ναι. μια καρδιά να βάλετε. Τώρα έχει ξεφευγιάσει λίγο το κόκκινο, ξέρεις. Καλά, Λουσί, συζητάω, έχει τέτοια σου. Ήρθε η κουβέντα. Υγεία. Ναι, λέει κόκκινο και από κάτω κόκκινο που έχει ξεθοριάσει. Παιδιά, κάνετε ψυχανάλυση στον εαυτό σας αυτή τη στιγμή. Τι είναι εργαλεία που σας δίνουν ακριβώς τι συμβαίνει μέσα σας. Το γιατί συμβαίνει το ξέρετε. Το τι συμβαίνει δεν ξέρω. Το δεν έχει λεφτά το ξέρεις για που θες εννοώ. Τη σχέση που θες το ξέρεις. Όλα τα ξέρουμε. Την υγεία, αλλά δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Τώρα ξέρετε. Δυνατά, ξέρετε. Ξέρετε. Μπράβο. Άλλο. Υγεία. Ναι. Άσπρο. Ναι. Τώρα έχει γκριζάρει λίγο προς το μόβ. Σαν τα μαλλιά σου. Να σγουρά τα μαλλιά μου. Ωραία. Λέγε. Εγώ κάτι μαντάν η γούλα. Δεν λέω πριν. Θα βάλει το μπλου το χρώμα κόκκινο, το είχαμε κάνει και την άλλη. Ναι, δεν είχες βάλει κόκκινο νομίζω. Την άλλη φορά. Να, σε έχω φακελωμένη. Οι υπόλοιποι που ακούτε το έχουμε κάνει όσοι είμαστε στην Ακαδημία. Τα μαθήματα πριν που έχει τελειώσει ο προηγούμενος κύκλος είναι τι θα κάνουμε σε αυτό. Είναι πιο διαβασμένοι από εσάς. Τι λέει σε όλους. Ναι. Περίμενε. Δεν τα έχω φέρει. Έλειπες σήμερα. Δεν το θυμάσαι, είχες βάλει κόκκινο. Ναι, το έμαθα. Ουσιαστικά δεν βάζω κάτι άλλο, βάζω το ίδιο. Ωραία. Είναι κανένας που δεν έχει βρει διαφορετικά χρώματα και διαφορετικά μέρη. Πρώτα ήταν γκρι. Ναι, εσένα ήταν γκρι. Άλλαξε τώρα. Τώρα δεν μου έρχεται το γκρι καθόλου, μου έρχεται αυτό. Το μια φορά το πούμε. Αλλά το έχουμε κάνει μέσα. Γιατί για να περάσει, υπάρχει μια... Εσείς την ξέρετε παλιά, για να περάσει αυτό που σκέφτομαι εδώ, πρέπει να το πιστεύω 100%. Πώς θα το πιστέψω έτσι. Πώς έχουμε πει, με τη διαρκή επανάληψη αυτή που βολεί. Πολλή δουλειά. Και δεν την έχουμε κάνει. Πόσα χρόνια είσαι μαζί μου? 2 χρόνια. Τα χρώματα τα είδες. Έχεις κάνει αλλαγές, αλλά δεν έχεις πετύχει αυτό που θες. Και με πολλή δουλειά, εντάξει. Ωραία. Τώρα δεν το πιάσαμε. Τι άλλο είπαμε και για τα 3, δεν έχεις άλλο. Ναι. Εσύ μικρή σε λέω. Υγεία. Ό,τι θες. Τα χρώματα θέλω. Ναι, όταν είναι... Πονοκέφαλο σου πήγε. Ναι. Είδες αυτό τη μαλακία. Δεν είναι μαλακία. Για να κάνει τέτοια κούρπα. Το λέω χαριτωμένο και με κόκκινο χρώμα. Όταν είναι καλή, Ναι. είναι φωτεινό λευκό. Ναι. Και είναι στο στήθος και στα άκρα μου όλα. Όταν είναι... Εσένα σε κρεμάζει με τα μανταλάκια, σαν τα αρνιά, τα πόδια. Νιώθω να τρέχω. Ναι. Εσύ το έχεις στα πόδια. Ναι, και όταν είναι άσχημη, έχει αυτό το σκούρο πράσινο και μούχλα στο μαύρο. Ναι. Και στο στήθος και ένα πορτοκαλί. Ακούτε οι άλλοι για να βλέπετε τις διαφορές και ενώ είναι διαφορετικά, είναι το ίδιο βασικά. Όλοι είμαστε το ίδιο. Όλοι είμαστε το ίδιο. Και ένα πορτοκαλί κακό στο γόνατο που δεν μου αρέσει. Εντάξει. Καλή. Όχι, είπε κάτι με το γόνατο, μου έκανε εντύπωση και νόμιζα ότι ήμουν ο μοναδικός ότι έχω γράψει γόνατο. Όχι. Για ένα άλλο. Πέφτουν οι Γάλλοι στα 4. Εγώ βλέπω περισσότερα σαν δάσκαλος. Όταν δεν
το έχεις και όταν το έχεις. Να συνεχίσει η αγγλική. Ναι, δεν είναι συγγνώμη. Κάτω τώρα. Εγώ έκανα τι είναι καλό και τι είναι καλύτερο. Όταν είμαι καλά, όταν δεν είναι καλά, Τώρα σκατουλί. Είδατε λοιπόν τα χρώματα που είναι συχνότητες. Δεν είναι τυχαία έτσι. Το πιάνετε. Ναι. Αυτά που πιάνετε σήμερα δεν λέγονται με λόγια. Γι' αυτό δεν λέω πολλά από ύλη. Τι είναι μαγικό το σεμινάριο. Το σεμινάριο, γιατί είναι του έρωτα. Έπρεπε να το γράψω σεμινάριο και όχι σεμινάριο. Τώρα το σκέφτηκα. Ναι. Ξελίτσες. Σεμινάριο. Λοιπόν, άλλος. Έλα, Πόλη. Λοιπόν, υγεία, έτσι. Χρώμα χρυσό. Χρυσό. Ναι. Τέλειο. Εδώ. Μπράβο. Στην καρδιά, έτσι. Όταν δεν είμαι καλά. Στην καρδιά ή στα βυζά. Στην καρδιά, στην καρδιά. Εδώ. Και όταν Να δεν θέλω είμαι να καλά, πιάσω την καρδιά σου. Και όταν δεν είμαι καλά, γίνεται πράσινο. Ναι, Έτσι. μπράβο. Ναι, αυτό. Κυπαρισί. Είδες το της μούγλας που όχι κυπαρισί, το κυπαρισί πάει ωραία, νο, που είπε της Αυτό μούγλας εδώ, είναι, ναι. δηλαδή. Ναι, πολύ ωραία. Ναι. Άλλο. Το χρήμα το είπαμε, δεν το ξαναλέω. Ναι, ναι. Και Πάμε σχέσεις. σχέση. Κόκκινο. Ναι. Εγκέφαλο. Μπράβο, είσαι εγκεφαλικής. Ναι, Τι ζώδιο είσαι? υδροχός. Υδροχός. Και νιώθω έτσι σχήμα έτσι ένα μπαλόνι, έτσι. Ναι. Όταν δεν είμαι καλά, Ναι, τι νιώθεις? αυτό δεν το σκέφτομαι. Αυτό είναι. Ωραία. Δηλαδή, όχι όταν δεν είσαι καλά. Το τώρα θέλω. Πορτοκαλί. Πορτοκαλί και το άλλο τι που είπες? Κόκκινο. Κόκκινο. Ναι. Πορτοκαλί. Μπράβο. Ωραία. Έλα, λέγε. Χρώματα. Και αρώματα. Στην υγεία έβαλα όταν δεν θα είμαι καλά. Γρήγορα, μαύρο, για το ναι. ασημένιο στο καλά. Ωραία. Πράσινο στο όχι καλά. Ναι. Κίτρινο στο πολύ καλά. Σχέση καφέ στο Ναι. όχι καλά. Χρυσό στο καλά. Το καφέ όχι καλά. Όχι, δεν μπορεί να βάλεις καφέ και χρυσό. όχι καλά. Όχι Καφέ καλά, όχι μπράβο, καλά. ναι, ναι, Χρυσό μπράβο. καλά. Μπράβο. Στον έρωτα γκρι όχι καλά. Στο καλά μπορντόρο το κόκκινο. Μπορδοβουτσοκόκκινο που λέω εγώ. Μπορδο- Λοιπόν, κόκκινο. χρώματα. Χρώματα. Υγεία. Ναι. Πράσινο. Μπράβο. Μπέρδεψα το Ναι. Μετά το διόρθωσα. Μαύρο. Δεκάμιστο. Μπράβο, ναι. Και, Χρήμα. Χρήμα καφέ Ναι. στα χέρια και πράσινο γαδονίνα. Μπράβο. Επίσης αυτό που θέλω να δείτε είναι όχι μόνο ότι τα χρώματα είναι διαφορετικά, είναι και τα μέρη που τα νιώθω διαφορετικά. Ναι. Βλέπετε, το βλέπετε. Πολύ ωραία. Καθιστεί όρθιοι θέλετε τώρα, να κάνουμε την άσκηση. Και τα υπόλοιπα είναι ίδια. Ίδια, δεν υπάρχουν ίδια. Τι? Υπάρχουν ίδια, λέω. Αλλά. Εννοείται ότι είναι σε ένα άσκηση όλους. Πες εσύ το σκουλί, θες να πεις το σκουλί. Άρα το πω. Ή να τη γράψει τώρα, ο φίλος θέλει να τα πει. Δεν πειράζει, δεν είναι όλοι κάτι. Λοιπόν, Άλλη μύτη θέλουμε χαρτομάτιλα. Τραπεζομάτιλα. Λοιπόν, να σου πω τέλεια οικία. Ένα σκουλίκι, σκούρο καφέ παγέτερο. Ωραία. Έλα ρε, όχι ρε, δεν Είναι Λοιπόν, κλείστε ένα μάτι. Έχετε να πάρουμε πρώτα τον πλούτο. Πλούτο. Οκ. Τι έχετε όλοι στο θετικό, μη μου πείτε. Πλούτο, έχεις το χρώμα και το συνέστημα. Έχεις. Κλειστά τα μάτια. Νιώστε για τον πλούτο τη σημερινή σας κατάσταση. Το χρώμα που βάλατε και το μέρος. Απλώστε τα χέρια μπροστά και πηγαίνετε αυτό το χρώμα και την ενέργεια όλοι ανάμεσα στα χέρια σας, όλοι να μην μείνει ίχνος από το χρώμα στο σώμα σας, μπροστά στα χέρια σας. Το παλιό χρώμα. Το παλιό χρώμα, αυτό που δεν θέλω, την τωρινή μου οικονομική κατάσταση. Ναι. Πολύ ωραία.
Πετάξτε τη ψηλά και να μείνει έξω από τη φούσκα. Έμεινε. Ναι. Πολύ ωραία. Πάρτε τώρα το χρώμα που έχετε βάλει για τον πλούτο. Αναπνέεται, εισπνοεί, μεγαλώνει μέσα σας, εκπνοεί, μικραίνει. Εισπνοεί, μεγαλώνει, κι άλλο, εκπνοεί, μικραίνει. Πηγαίνετε το στα χέρια σας, το χρώμα, μεγαλώστε το, κάντε το πιο φωτεινό, πιο λαμπερό. Τώρα μικρύνετε το ώστε να γίνει μια κοιλίδα φωτός πολύ έντονη, σαν λέιζερ, λαμπερή με πολύ έντονο χρώμα. Και ξαναμεγαλώστε το στα χέρια σας, πετάξτε το ψηλά και αφήστε το να πέσει πάνω σας, να ποτίσει κάθε κύτταρό σας και νιώστε αυτό το χρώμα να ξεχυλίζει από το σώμα σας, να γεμίζει αυτή την αίθουσα. Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Σκεφτείτε την τωρινή σας κατάσταση. Τι χρώμα είναι? Έχει το καινούριο. Το έχει. Είναι κάποιος που δεν το έχει. Πολύ ωραία. Επειδή είναι πλούτος, πλούτο δεν βάλαμε. Βάλτε ένα σύμβολο. Ναι. Βάλατε όλοι. Πολύ ωραία. Ξανά κλείστε τα μάτια. Βάλτε το χρώμα και στείλτε το μου εμένα, στο χέρι μου, εδώ το χρώμα. Το χρώμα στο χέρι μου και στο άλλο μου χέρι κρατάω το, αυτό νομίζω το χαιρετάω απ' έξω. Σηκώνω τα χέρια και χαιρετάει. Πολιτικός, κοίτα πώς. Πολιτικός. Έχω το σύμβολο στο άλλο μου χέρι, πολύ ωραία. Πιάνω το σύμβολο σας και με τα δύο μου χέρια το μεγαλώνω, το μεγαλώνω, το μεγαλώνω, το μεγαλώνω, το μεγαλώνω. Πολύ ωραία. Και σας το επιστρέφω πίσω. Με το χρώμα και το σύμβολο. Και αφήστε το να μπει σε κάθε κύτταρό σας. Πολύ ωραία. Φτάνει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Ανοίξτε τα μάτια. Πλούτος. Έχει μείνει καθόλου από το παλιό χρώμα? Όποτε εμφανιστεί το διώχνετε με την ίδια μέθοδο σε 1 λεπτό. Βλέπετε ότι δεν μπαίνει στη διαδικασία το μυαλό. Το έχετε κατανοήσει αυτό? Τι έχετε κάνει με το μυαλό σας? Τίποτα. Σαν δουλειά. Πάμε, υγεία. Το ίδιο. Το χρώμα αυτό, το παλιό, το βρώμικο, στα χέρια σας, όλο, να μην τίποτα. Άτσε τσεντίλε. Πολύ ωραία. Ψηλά πετάξτε το. Δεν έχω εγώ στην υγεία. Πολύ ωραία. Δεν είχα άσχημα. Και δεν γυρίζει πίσω, είναι η φούσκα, είναι το αρνητικό. Πολύ ωραία. Βάλτε τώρα στο σώμα σας το χρώμα της υγείας που βάλατε. Ξανά το ίδιο. Στείλτε το σε μένα. Έχω το σύμβολο. Και σας το επιστρέφω πίσω και λούζεστε με αυτό. Το πετάτε ψηλά και όταν πέφτει σας λούζει ολόκληρος. Θέλει κανείς ασπιρίνη? Ντεπών. Ανοίξτε μάτια. Πώς είναι? Έτσι δεν νιώθετε όταν είσαστε υγιείς? Δεν υπάρχει περίπτωση να ζήσω κάτι που δεν νιώθω. Δεν μπορώ να ζήσω κάτι που δεν το έχω σκεφτεί. Αν δεν έχει μπει εδώ και εδώ, δεν υπάρχει στη ζωή. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει μεγαλώσει σε ένα μοναστήρι, ξέρω εγώ, που δεν έχει βιώσει το κακό, δεν ξέρει τι είναι το κακό και δεν παθαίνει κακό. Οκ. Στο μοναστήρι δεν ξέρει τι είναι το κακό. Εκεί κι αν είναι. Καταλάβα τι εννοώ. Εντάξει, θα άλλο βράδυ. Πάει δηλαδή και ένα βράδυ. Και τι έχει μείνει? Σχέση. Πολύ ωραία. Πάμε και για τη σχέση το ίδιο, έτσι απλά. Ρουτίνα, όπως ένας καρδιοχειρουργός ανοίγει και πιάνει την καρδιά. Είναι ρουτίνα για αυτό. Παίρνει ένα σωληνάκι και το ενώνει. Είναι απλό γι' αυτό. Εμάς μας φαντάζει.
Πολύ ωραία. Το ίδιο, το αρνητικό, όλο στα χέρια μου ψηλά, έξω από την μπάλα. Και το θετικό, στα χέρια σας το χρώμα, μου το στέλνετε εμένα μαζί με το σύμβολο. Αν δεν έχετε βάλει, ξέχασα να το πω, βάλτε το τώρα. Και σας το στέλνω πίσω ενισχυμένο και το πετάτε ψηλά και σας λούζει μέσα στην μπάλα. Λοιπόν, ένα χορό και πάτε να τσιμπήσετε. Ναι. Προσέξτε τι θα τσιμπήσετε. Έλα, ένα χορό. Τσιμπήστε λίγο, προσέξτε τι τσιμπήστε. Χορέψτε για τις αλλαγές σας, για τα συναισθήματά σας, για τα χρώματά σας, για τις κάβλες σας, για τους εργασμούς σας. Αγκαλιαστείτε, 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 έλα ρε που τρέφεστε, έλα ρε που τρέφεστε, όχι έτσι, έτσι, έλα να σου πείσω. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé cómo besito, bien suavecito, bebé. Taqui, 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 taqui. Dale un besito, taqui, ya falta mi cosa y aquí. Prende los puntos de Kawasaki, a la discoteca que llegaron los ganos aquí no le bajen. Por eso me sale de tu traje, no trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Aquí yo me sé lo que yo creo que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espernaje. Y se me sale de tu traje, no trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Άντε πηγαίνετε να χορτάσετε τις ορμές σας. Και τώρα δεν πειράμε, δεν πεινάμε τώρα. Ανέβουν οι ακαδημίες μου. Αλλά αφήστε το με το καφέ. Άμα εγώ δεν θέλω άλλο, δεν θα κάνω. Εσείς μόλις καπνίσω πιο πολλά από 2-3 τη μέρα, εγώ βήχαμε. Κάνω μικρά τσιγάρα. Λοιπόν, όλοι, πόρτα. Ο Καταήφης. Καντάφης. Σήμερα ούτε οραματισμούς, ούτε τίποτα. Τι απαπά. Γιατί δεν κάναμε οραματισμούς. Αλλά τους κάναμε αλλιώς. Το ρώτησα χωρίς καλώδια μου είπε. Μόνο το ρευματός. Γιατί δεν ξέρω. Λοιπόν, μετά θα σου δώσω. Εντάξει, δεν το έχω βάλει τώρα που φορτίζει. Πόρτα, πόρτα. Α, είναι ο Γιώργος. Πώς ήταν οπτικό? Λοιπόν, θέλετε να έρθετε πιο εδώ του... Λουσίλα, παραλίγα εδώ. Επειδή είμαστε ζευγάρια. Ζευγάρια και μανάρια. Λοιπόν, πώς νιώθετε μετά το φαγητό? Κλείστε λίγο τα μάτια και προσπαθήστε να δείτε μέσα σας μια διαφορά στις ενέργειες. Περισσότερο στα θέματα που σας απασχολούν. Είναι τώρα κάπως αλλιώς? Δεν θέλω να σας οδηγήσω. Ανοίξτε τα μάτια.
Καλό. Με τυφλός. Καλό. Είναι γυαλιά. Καλό αυτό. Λοιπόν, υπάρχει διαφορά. Μεγάλη. Λέγε, ένας. Ανάλαφρος. Ανάλαφρος. Πετάω. Πότε είμαι ανάλαφρος και πετάω? Όταν τα πράγματα πάνε καλά στη ζωή. Πότε είναι? Και είναι σε μια ροή. Μπράβο. Άλλος. Υπάρχει πιο πολύ κίνηση, ροή. Ενώ πριν ήταν λίγο βαλτωμένα. Κάτι έγινε. Τα ανακατέψαμε. Παγωμένοι τι έγινε? Ανακατεύονται ακόμα. Παγωμένοι τι έγινε? Έχουν περισσότερη δυναμική νέες Έφυγε εικόνες. το παγό και μπήκε άλλο μπροστά. Πριν το μένει. Κάτι έγινε. Ναι. Αυτό δεν μετράει. Το κάτι έγινε. Έχω πει μπαίνω σε ένα αυτοκίνητο, δεν ξέρω να οδηγώ. Έχω ένα τιμόνι μπροστά μου. Δεν ξέρω τίποτα. Αλλά βλέπω ότι άμα κουνήσω το τιμόνι, κουνιέμαι και εγώ λίγο μαζί. Κάτι γίνεται. Κανένα φυτό δεν μεγάλωσε με ένα φώτισμα. Κανένας ελέφαντας δεν φαγώθηκε με μια μπουκιά. Μπουκιά. Πώς νιώθεις? Το χρώμα νιώθω εγώ διαφορετικό μέσα μου. Εκεί που ήταν πιο σκοτεινό, δεν νιώθω πιο φωτεινό. Μπράβο. Τι σημαίνει αυτό ως προς τα συναισθήματα? Άλλο. Η σκέψη άλλαξε καθόλου. Κάνετε άλλες σκέψεις τώρα. Είτε για το πρόβλημά σας, είτε γενικά οι σκέψεις που κάνετε. Δεν είναι διαφορετικές. Είναι κάποιος που δεν. Ποιος το έκανε? Και με τι εργαλεία? Αυτή είναι η ερώτηση. Κάτι χρώματα, κάτι σχήματα. Κάτι τέτοια, ναι, κάτι μαλακίες εκεί, ναι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Κάτι χρώματα, κάτι σχήματα. Κάνω μία ανακεφαλαίωση. Είπαμε ότι σήμερα θα δουλεύαμε μια καινούρια μέθοδο όπου το μυαλό ακολουθεί το σώμα, δηλαδή τα συναισθήματα. Μπορώ να μεγαλώσω, είναι ο μόνος τρόπος πρακτικά να μεγαλώσω μέσα μου τα συναισθήματα και να τα αλλάξω. Είδατε ότι ακολουθώντας το συναίσθημα, το μυαλό υποκλειόμενο τόσο πολύ. Γιατί το εγώ, όσο δυνατό και να είναι, ξέρει ότι στο συναισθηματικό χώρο και μέσα μου, στη ζωή μου, συμβαίνει κάτι πιο μεγάλο. Είτε αυτό πρόκειται για σύνδεση μεταξύ δύο ανθρώπων, είτε για γενικότερες ιδέες, για μοναχο οράματα. Εκεί λοιπόν το εγώ το βουλώνει. Γι' αυτό έχει αποτέλεσμα. Και αυτό απλώνεται σε όλη τη ζωή μου. Μπορεί να ξεκινήσαμε από το ερωτικό κομμάτι, είπαμε, γιατί όλοι έχετε την εμπειρία που για άλλα πράγματα δεν την έχετε τόσο χειροπιαστή σε συναισθήματα. Και μετά αυτό το γυρίσαμε. Είπαμε ότι μόλις μπαίνει το μυαλό στη διαδικασία, διακόπτεται η πρόθεση, που είναι ροή. Η πρόθεση είναι ένα λιμάνι. Η ενέργεια τώρα, η πρόθεση, έχει να κάνει με τον εστιασμό και την θέληση. Δηλαδή πόσο πολύ το θέλω. Σκεφτείτε ότι η πρόθεση είναι ένας φακός. Η επικέντρωση είναι πού θα φωτίσω. Και η πρόθεση είναι η θέληση δηλαδή, είναι πόσο δυνατό θα είναι το φως. Άρα οτιδήποτε θέλετε τώρα, θα συγκεντρώνεστε εκεί, δεν θα υπάρχει τίποτα άλλο το εξωτερικό και μπορείτε κάθε μέρα να βάλετε σε ένα τοίχο σας στην τουαλέτα μια κοκκίδα μαύρη και να μάθετε να συγκεντρώνεστε εκεί μόνο και να χάνετε το υπόλοιπο από το πεδίο σας. Όταν είμαι συγκεντρωμένος λοιπόν, φεύγω εκεί που θέλω να πετύχω, έχω πάντα ξεκάθαρο σκοπό τι θέλω να πετύχω. Δηλαδή, πρόθεση, φακός, θέληση. Η πρόθεση είναι ο φακός. Ο εστιασμός είναι πού φεύγει ο φακός. Σε τι. Το zoom. Το zoom. Εστιασμό πού. Γιατί εφόσον έχω ένα φακό σε ένα σκοτεινό μέρος, εκεί που φεύγω μόνο εκείνο βλέπω. Το καταλαβαίνετε αυτό που είπα. Τι κοιτάς εσύ? Κάνεις γυμναστική στα μάτια. Η θέληση είναι ισχύ στο φωτός που έχω. Πόσο δυνατό είναι το φως. Πολύ ωραία. Έχετε όλες τις παραμέτρους. Εάν κάτι δεν δουλέψει λοιπόν, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνατε καλά.
Είναι σαν το κομπιούτερ. Αν κάτι δεν κάνει το κομπιούτερ, δεν βαρώ το κομπιούτερ. Κάτι δεν έχω πληκτρολογήσει σωστά ή δεν έχω βυσματώσει σωστά. Μέχρι να αποκτήσεις είναι σημαντική νοημοσύνη να καταλαβαίνει, σκεφτόμαστε και να το κάνει. Ναι. Ύστερα, θέλω να κλείσετε τα μάτια τώρα και να προσπαθήσετε να καταλάβετε τις ενέργειες που υπάρχουν γύρω σας. Πάνω κάτω ξέρετε τι κάθεται, ότι κάθεται κόσμος από πίσω σας. Θέλω έτσι λίγο να βγείτε, σαν μάγοι που είσαστε, και να νιώσετε τις ενέργειες. Δηλαδή, να βλέπετε με τα μάτια τα μαγικά σας πια, ότι κάποιος υπάρχει εκεί, ότι έχει μια ενέργεια. Ποια είναι αυτή η ενέργεια? Ανοίξτε τα μάτια. Νιώσατε κάτι? Λίγο θέλω. Όσο πατάει η γάτα. Και δεν θα το κάνατε και όλοι, μερικοί. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να σηκωθεί ένας. Ποιος να σηκωθεί? Εσύ, έλα. Πολύ ωραία. Ανέβα. Κάτσε εδώ. Θα κάνω την μπανάνα. Αφού το επέλεξε. Θα κάτσω πάνω. Όχι, κάτσε. Θέλω να κλείσεις τα μάτια και να σκεφτείς μία προηγούμενη εμπειρία σου. Μη μας πεις τι είναι, αν είναι δυσάρεστη, ευχάριστη, μη μας πεις τίποτα. Απλά θέλω να μπεις μέσα στην εμπειρία. Δηλαδή, να θυμηθείς εκείνο που έχεις ζήσει και να δεις λεπτομέρειες, τι έγινε, που ήσουν. Και θέλω όλοι εσείς να το κοιτάτε, αλλά να το κοιτάτε με το τρίτο μάτι, το μαγικό, και να προσπαθήσετε να καταλάβετε την ενέργειά του. Τι χρώμα είναι αυτή, πού είναι, πώς κινείται, με κλειστά ή ανοιχτά μάτια. Συγκεντρωθείτε, είπαμε, σαν να υπάρχει μόνο αυτός, φεύγω από το πλάνο, και μυρίστε, νιώστε την ενέργειά του. Ένα μισή χρόνο μαθητής αυτό. Εσύ θα είσαι μες στο βίωμά σου. Αν δεν είσαι στο βίωμά σου, εμείς τι να μυρίσουμε. Άμα δεν κλάσεις κανένα, δεν μυρίζει. Πες κι άλλο στο συναίσθημα εσύ και εσείς δείτε με το μαγικό μάτι τι ενέργεια έχει, πού είναι, πώς κινείται, τι χρώμα έχει. Αν κάποιος έχει αποτελέσματα, δηλαδή κάτι έχει μυριστεί, μου σηκώνει το χέρι. Πολύ ωραία. Οκ. Πες μας εσύ. Πρώτον, εδώ πες το Γιάννη. Άνοιξες τα μάτια. Ποιος? Εγώ. Έλα, φίλε μου. Κάτι έτσι μας άγνησε, απασχολούσε να βγούμε και έχω ένα συνέστημα εδώ, έτσι, ένα βαρύ συνέστημα. Αλήθεια. Λέγε. Εσύ μην πεις ακόμα τίποτα, άσε να βρεις. Έβλεπα κάτι ευχάριστο να βγάζει. Σαν ανάμνηση, γύρω εδώ. Ναι, προς το παρόν. Είμαστε Να σου πω, αυτά που μάθατε σήμερα τα εφαρμόσουμε έξω από εδώ, όχι μεταξύ μας. Τι, δεν εφάρμοσα τίποτα. Μην θέλεις και είμαι εγώ στο πόδι. Ναι, κατάλαβες τώρα να το βάλεις. Ότι κάτι χαρούμενο θα σου τύχει και έλα να σου πω. Έλα. Α, πάλι δεν κατάλαβε. Είναι να ακούει, δεν καταλαβαίνω. Ναι ρε παιδί. Θέλετε λίγο ακόμα? Όχι, όχι. Κάτι παραλίες, κάτι διακοπές. Κάτι ευχάριστο και να προβληματίζετε αυτό το πράγμα. Και εγώ κάπως έτσι μπερδεμένα συναισθήματα ένιωσα. Ευχάριστο. Είχε μέσα και το καλό, αλλά και λίγο προβληματισμό. Ωραία. Άλλος. Έλα. Νιώσα κάτι γαλάζιο από το λαιμό σου μέχρι το στομάχι. Ένα συναίσθημα. Θα γελάτε και θα σκέφτεστε ερωτικά. Είπαμε, ο εραστής, ο καλός, δηλαδή ποιος εραστής, ο αισθησιακός, κάνει βρώμικες σκέψεις. Γι' αυτό είναι αισθησιακός. Μην τρέπεστε. Είπαμε τώρα το συνέστημα όμως, δεν είναι? Ποιο? Που φτιαζόμαστε. Ναι. Δεν ήταν πολύ αρνητικό. Όχι. Όχι, η σκέψη θα με πει, αλλά το συνέστημα. Άρα και εσένα σε... Άλλο, αυτό ήταν για το σεξουαλικό κομμάτι, να μην νιώθετε ενοχές. Στη σκέψη, γιατί η σκέψη θα εξακολουθήσει να υπάρχει. Αλλά θα έχεις τον έλεγχο από κάτω. Θα του κλείνεις το γενικό στο ρολόι της ΔΕΗ, όχι στο σπίτι σου πάνω. Ναι, αλλά καλό ή χαρούμενο ή καλό. Έχει μεγάλο. Λοιπόν, έλα. Δεν τίποτα. Δεν έχω να πω κάτι. Ωραία. Έτσι κάτι, μια ξεγνιασιά, μια έτσι διακοπές τύπου. Δεν ξέρω.
Ωραία. Άλλος, πριν μας πει. Είπα ψιλοσκοτεινό εγώ το ο Πολύδιος. Ωραία. Οκ. Λοιπόν, πες μας τώρα εσύ και τι πραγματικά. Προς το καλό. Εσύ είσαι μέσα, bullseye, μέσα. Λοιπόν, έλα, πες, για να δει ο καθένας. Ακριβώς αυτό που λέω. Τι είναι? Γκομενικό, σεξουαλική σκηνή του παρελθόντος. Να σε ρωτήσω, το παρελθόντος πότε ήτανε? Πριν 2 εβδομάδες. Δεν το πέτυχα. Ναι, 2 γυναίκες και όχι. Era αυτό πριν 2 έτη εδώ. Όχι ρε φίλε, το εργαλείο. Αυτή τη στιγμή, μισό. Αυτή τη στιγμή είσαστε σαν τα μωρά που έχουν γεννηθεί και δεν βλέπουν καθαρά, βλέπουν σκιές. Μην περιμένετε να πιάσετε τον άλλον. Μπορείτε πριν 2 χρόνια. Ναι, θα μυρίσετε κάτι, θα δείτε μια αναλαμπή, αλλά θα εξασκηθείτε. Δηλαδή από σήμερα, όταν βγαίνετε έξω, δεν θα κάνετε σκέψεις πια για τους άλλους. Θα νιώθετε τους άλλους. Όπως επίσης και στις γυναίκες, οι άντρες, πρέπει να νιώθετε όχι συμπόνια, ούτε κατανόηση. Έλα. Για ένα παιδάκι τι νιώθουμε? Στοργή. Πρέπει να είσαστε στοργικοί. Και συναισθηματικά και σωματικά. Γιατί υπάρχουν 2 κατηγορίες ανθρώπων. Άλλοι που εισπράττουν και δίνουν τα συναισθήματα μέσω της αφής και είναι εκδηλωτικοί, και άλλοι που ταξιδεύουν και είναι κλειστοί. Άλλη προσέγγιση θα κάνετε στον έναν, άλλη στον άλλο. Δεν θα πας αυτό που είναι κλειστός και θα τον τρίβεις και θα τον κάνεις έτσι. Θα λειτουργήσει με τη φαντασία του και τα συναισθήματα. Ναι. Ούτε σε αυτόν που θέλει άγγιγμα θα του μιλάς από μακριά. Ο κάθε άνθρωπος έχει ένα χάρτη. Χάρτη είναι ο τρόπος που βιώνει τα συναισθήματα. Είτε στο παρελθόν είτε στο μέλλον. Δεν χρειάζεται να το μάθουμε όλο αυτό, πώς λειτουργεί μέσα του. Εφόσον είναι μία από τις 2 κατηγορίες, μπορώ να τσεκάρω ποια κατηγορία είναι. Έχει δηλαδή ανταποκρισιμότητα στη μέθοδο και εφαρμόζω εκείνη. Άμα εδώ λέει θέλει βενζίνη, θα βάλω λάδι, βενζίνη θα βάλω. Οκ. Πες τώρα την εμπειρία. Αυτό ήταν παρένθεση. Ήταν ακριβώς αυτό που είπε ο Ποιο? Πολύδιος. Ναι. Ένα σεξουαλική σκηνή, ξεκάθαρα, όχι γκομενικό μόνο. Ωραία. Αυτό πριν 2 εβδομάδες. Λοιπόν, απλά γιατί είχε χαρά, γιατί ήταν σεξουαλική η σκηνή. Έχεις μεγάλο με την ενέργεια. Το νιώσα πριν με την άσκηση για τον Πολύδιο. Η ενέργεια είναι πραγματική. Αυτή η ενέργεια μας έχει ζωντανούς. Αυτή η ενέργεια διαμορφώνεται, αυτή η ενέργεια γίνεται χρήμα, σεξ, αγάπη, έρωτα. Αυτή η ενέργεια. Αυτή διαχειριζόσαστε. Την ενέργεια. Γιατί ναι, μένει στο υποσυνείδητο, παίρνουμε το συναίσθημα, αλλά την ώρα που τη στέλνω ενέργεια. Καθαρή ενέργεια. Είδατε, γέλασε το κάναμε κι εμείς. Τα αστεράκια, το ίδιο πράγμα είναι. Αλλά το κάναμε μεμονωμένα και χωρίς να έχουμε δώσει αυτή τη χρειά, όπως το κάναμε σήμερα. Τα έχουμε χρησιμοποιήσει αυτά, αλλά δεν ξέραμε πώς λειτουργούν σε όλο το φάσμα της ζωής μας. Σήμερα αυτό μάθαμε. Πώς λειτουργεί αυτή η ενέργεια σε όλο το φάσμα και πώς μπορώ να επέμβω στο συναισθηματικό κομμάτι που δημιουργεί τη ζωή μου κατευθείαν και να πετάμε. Θέλει να σηκωθεί ένας άλλος να σκεφτεί κάτι, πάλι. Έλα, σήκω. Σήκω. Παιδιά, σας λέω, σεξουαλικό δεν είναι σίγουρο. Έλα. Κάβλωσε, έλα όλοι μαζί. Κάβλωσε μας, κάβλωσε μας, κάβλωσε μας, κάβλωσε μας. Θα κάνω το βίωμα, έτσι. Ναι. Κλείσε τα μάτια και απλά, ναι. Δες όμως το θέλω. Ναι, να περάσει ταινία. Ναι, ταινία, να μπεις. Να μπεις, δεν υπάρχουμε εμείς εδώ, μην μιλάτε κιόλας, να μπεις. Και εσείς πάλι πιάστε την ενέργεια πια. Αυτό θέλω από εδώ και πέρα να πιάνετε. Μπορείτε και με κλειστά και με ανοιχτά μάτια. Η ενέργεια μεταφέρεται, υπάρχει παντού. Μέσα στο συναίσθημα, εκεί ξανά και ξανά.
Όποιος έχει αποτέλεσμα μου σηκώνει το χέρι για να... Εντάξει. Τέλεια. Θέλει να πει κάποιος. Όλοι, πώς πήρε ένα χαμπάρι όλοι. Που δεν κρυπτώνει υπό τον ήλιο. Πόσα χρόνια. Είδα αρωματισμό, συγκίνηση. Και χρώματα, όποιος έχει δει χρώματα. Είδα ένα, θα το έλεγα ροζ-κόκκινο. Δηλαδή αυτό το είδα, τι είδες. Τι είδες. Το στο χρώμα. συναίσθημα. Ναι, χρώμα βλέπεις. Αυτό που έβγαζε. Αυτό οπτικοποιούμε το συναίσθημα. Ναι. Δεν μπορείς να δεις τη λύπη, τη χαρά. Δεν μπορείς να δεις τον αέρα, μπορείς να δεις τα φύλλα που κουνιόνται. Αυτό. Δηλαδή υπήρχε αρκετά ρομαντισμό, συγκίνηση, χαρά, αγάπη και μάλλον υπήρχε και ένας προβληματισμός λιγάκι. Δηλαδή δεν το άφησες να κάνει μπαν. Ναι. Αυτό κατάλαβα. Αυτό το έπιασε. Άλλος. Ένα ευχάριστο συναίσθημα πράσινο. Κλέβεις. Τέλειο. Κλέβεις. Το είδες. Πράσινο και εσύ, γιατί αυτοί έχουν κάνει μια άσκηση με το πράσινο. Γι' αυτό του λέω κλέβεις. Εξοχή φύση. Μην δίνετε ερμηνείες στα χρώματα. Μην αφήνετε τον επικριτικό παράγοντα να επηρεάζει πια την πρόθεσή σας, δηλαδή τη ροή. Άλλος. Έλα. Είπα έτσι, διέκρινα μια ψηλοθλίψη, φωτοποπολία, έφυγε και μετά έτσι μετατάθηκε σε καλά. Χρώματα, είδες. Ωραία, να βάζετε χρώματα. Δεν είναι ανάγκη να τα βλέπετε, μόνο που τα σκεφτόσαστε. Οκ, δεν είναι όλοι οπτικοί τύποι, δηλαδή να οπτικοποιούν τις σκέψεις τους. Δεν μπορούν όλοι. Μπορούν μέσα από προπόνηση. Έλα. Εγώ είδα πορτοκαλοκίτρινο, και μια στιγμή περηφάνειας μετά από κάτι. Χρώμα. Δηλαδή αυτή η άσκηση έχει δύο σκέλη. Ένα να καταλάβετε τι νιώθει, αλλά και το χρώμα αυτού που νιώθει. Για το εκπέμπει το χρώμα που νιώθει. Εφόσον το έχεις καθορίσει, το εκπέμπεις. Άλλος, έλα. Εγώ νιώσα ευχάριστα συναισθήματα, αλλά νομίζω έχασε σε κάποια φάση τη συγκέντρωσή σου. Ναι. Στην εικόνα. Αυτό. Χρώμα δεν είναι. Αλλά το νιώσα. Πολύ ωραία. Διακοπή. Οι υπόλοιποι λοιπόν, λίγο ή πολύ. Κάτσε, ευχαριστούμε. Α, ναι, πες μας τώρα. Έλα, δεν μας κάβλωσες. Έλα εδώ. Λοιπόν, θα της δώσουμε μια καινούργια σεξουαλική ταυτότητα του καυλοπιπινίου. Έλα εδώ. Λοιπόν, βάλτε τη όλοι στο πλαίσιο του καυλοπιπινίου. Ωραία, φίλε. Ωραία αυτό. Πολύ ωραία. Ψηλή. Πώς θα είναι έτσι αλλιώς. Α, τι γαργαλάει. Πού σε γαργαλάει. Όχι, δεν είναι. Και θα με έβαλε κάποια άτομα. Τελικά τι ήταν, Τι ήταν, Να σου πω, μην ξεφύγεις, θα είσαι αληθινή. Πάρω την εκδίκησή μου. Τι λέει, θα πάρει το πτυχίο. Λοιπόν, πες μας τώρα τι. Θυμήθηκα μια σκηνή επιτυχίας, γι' αυτό το ίσως επειδή με έχετε κιόλας διαγγελθεί. Αφήστε τον επικριτικό παράγοντα απ' έξω. Τον αφήνω έξω. Θυμήθηκα μια μεγάλη μου επιτυχία. Πολύ ωραία. Τι χρώμα ήταν. Όχι. Αγκόκκινη ήταν, να ξοφούσεις. Σε καλό δρόμο. Thank you. Προσέξτε τώρα το κακό κομμάτι αυτής της γνώσης που έχετε. Πολλοί άνθρωποι από το περιβάλλον σας θα σας στέλνουν πια, θα μπορείτε να την πιάνετε την ενέργεια αρνητική. Γιατί όπως μπορώ να σου στείλω τη θετική, μπορώ να σου στείλω και την αρνητική.
Απλά αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν ότι αυτό που στέλνουν επιστρέφει σε μένα. Αυτό δεν ξέρουν αυτοί. Okay. Εσείς όμως πλέον, εάν εξασκηθείτε στα χρώματα και στις ενέργειες, θα ξέρετε πού να πηγαίνετε και τι να αποφεύγετε. Και σε αυτόν που έχει την αρνητική ενέργεια, γιατί και αυτός έχει τα ίδια εργαλεία με εσάς. Αν έχει πρόθεση, δηλαδή τι, εστιασμό και θέληση να σας κάνει κακό, θα το καταφέρει. Γιατί, δεν το καταφέρει στην άλλη να την πηδήξει. Δεν καταφέρει ο άλλος να σε πηδήξει, γιατί. Καταλάβατε το πηδήξει από πηδήξει, όλες οι... Τι άμυνα κάνουμε. Και τι γίνεται εκεί πέρα. Τι κάνετε, για πείτε μας, τι κάνετε. Δηλαδή είσαστε εδώ τόσες ώρες, τι μάθατε. Μια φούσκα. Ρίχνουμε χρώματα. Λοιπόν, παίρνουμε ότι δεν είσαστε και φάτσες ευχάριστες, ποιος θα μου τα χώσει. Κάποιος απ' έξω. Εγώ, έλα. Κάποιος απ' έξω. Δεν σημαίνει. Κάποιος άλλος. Έλα Γιώργο. Όχι, παιδί. Λοιπόν, το πιάνο. Αυτό λοιπόν που εκπέμπει. Όταν έρχεται σε μένα, σαν τι έρχεται. Ενέργεια. Ενέργεια δεν έρχεται. Η οποία τι είναι, σκοτεινή. Ναι. Πολύ ωραία. Κλείστε τα μάτια. Και σκεφτείτε έναν άνθρωπο που είναι στο σταχώνι. Που είναι κεντρικής ή τέλος πάντων έτσι είναι η ράτσα του. Τη βλέπετε την κακή του ενέργεια. Ναι. Πολύ ωραία. Δείτε τη τώρα να σας τη στέλνει με τον τρόπο που εσείς είδατε ότι στέλνουν τις ενέργειες. Γιατί ακόμα και δεν το κάνω συνειδητά, το κάνω ασυνείδητα. Έτσι λειτουργεί η ζωή. Πολύ ωραία. Αυτό το χρώμα δεν θα είναι, το κάνουμε σιγά σιγά σε slow motion. Αυτό το χρώμα δεν θα είναι ένα σκοτεινό χρώμα, δεν μπορεί να σας στέλνει κόκκινο αγάπη. Πολύ ωραία. Εσείς λοιπόν έχετε δύο επιλογές εκείνη τη στιγμή. Ή να μπείτε κάτω από τη φούσκα σας ή να αλλάξετε το χρώμα. Όλα μπορείτε να τα κάνετε αφού είσαστε μάγοι. Δοκιμάστε λοιπόν τη φούσκα. Αυτό σας στέλνει την μπόχα του και εσείς έχετε τη φούσκα, χτυπάει, κάνει γκέλ και φεύγει, ή αφήνετε τη φούσκα, δεν ασχολείστε με τη φούσκα και όπως έρχεται το χρώμα το μεταλλάσσετε, το αλλάζετε. Μπορείτε να το κάνετε? Πολύ ωραία. Ποιο από τα δύο σας είναι πιο... Εμένα φούσκα. Φούσκα. Η φούσκα είναι πιο δυνατή. Η φούσκα είναι πιο δυνατή, αλλά τι γίνεται? Ανοίξτε τα μάτια. Πάει αλλού. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει, μακριά από τον κόλλο μας και ας είναι ένα μέτρο. Είναι αρχή αυτό. Στη φούσκα λοιπόν έρχεται αυτού η ενέργεια και δεν μπαίνει σε μένα. Εάν τη μετασχηματίσω όμως, θα έχω κέρδος. Γιατί αυτό θα στέλνει σκοτεινή ενέργεια, αλλά δεν θα γίνεται φως σε μένα. Έτσι μπορώ να εκμεταλλευτώ ακόμα και τις σκοτεινές ενέργειες των αλλωνών και να μου δώσουν εμένα δύναμη. Και αν το κάνει κι ο άλλος? Που λέει όσο με κάνεις με πορώνεις. Κάτι κακό. Όσο με πληγώνεις. Όσο με πληγώνεις με πορώνεις. Όσο με πορώνεις. Λοιπόν, όσο μου χώνεις με δυναμώνεις θα λέμε εμείς. Όσο με πληγώνεις τόσο με πορώνεις. Οκ. Κινηθείτε λοιπόν προς εκείνη την κατεύθυνση, αν βρεθείτε σε ένα τραγουδήσουμε μαζί. Τώρα μιλήσεις στο γήπεδο γι' αυτό. Λοιπόν, στην προπόνηση βρείτε κάποιον στην καθημερινότητά σας και δοκιμάστε τη φούσκα, αλλά αρχίστε να δοκιμάστε να μετασχηματίζετε το χρώμα της ενέργειας. Αν αλλάξετε το χρώμα είσαστε ok. Εννοείς αμέσως αν τη το στιγμή που αλλάξει σου το στέλνει ο χρώμα, άλλος. έτσι. Ναι. Αν το μπορέσει και το αλλάξει. Δηλαδή είμαι εκεί πια, είμαι μάγος. Λειτουργώ ενεργειακά. Έφυγα από το μυαλό. Νιώθω ότι εσύ εκεί μου τα χώνεις. Γιατί στις γυναίκες πρέπει να είναι πιο έντονο. Γιατί όποιος νομίζει ότι δεν θα σας καταφέρει, θα δράει εκδικητικά σε εσάς. Είναι αρνητικό όλο αυτό. Αιτία, ναι, δεν το ξέρω. Φυσικά. Όσα δεν φτάνει αλικούτα, κάνει κρεμαστάρια. Το καταλάβατε? Θα το κάνετε? Άρα αμέσως αλλάζουμε το χρώμα, το στέλνουμε πίσω. Δεν το στέλνουμε πίσω, το παίρνουμε εμείς. Α, οκ. Ναι.
Άμα θέλουμε και να το στείλουμε, αυτό είναι ένα άλλο ένα. Άρε Λούση. Το παίρνει άλλο. Άρε Λούση. Το παίρνει άλλο, του ξανακάνει αρχιτεκτικό, του ξαναστέλνει. Και μετά θα παίζουμε μπάλα. Πάντα παίζουμε μπάλα. Το παιχνίδι της ζωής, είτε στη σχέση, είτε στη δουλειά, είτε στην οικογένεια, είναι ένα. Δύναμη. Είναι παιχνίδι δύναμης. Γι' αυτό σας είπα για το τρένο των διαταγών και να βάζετε να κάνει κάποιος κάποια μικρά πράγματα για σας. Απ' την άλλη, όταν βάλεις κάποιον να κάνει κάτι για σένα, νιώθει μια σύνδεση μαζί σου, ό,τι και να είναι αυτό. Δηλαδή είμαι εδώ και θέλω να σε γνωρίσω, πετάω αυτό. Πώς μπορείτε. Λέω κάποιο πιπίνο. Κάνεις. Καλά είσαι. Την πιάσατε την ενέργεια. Την πιάσατε. Ναι. Ξέρεις γιατί το είπα αυτό, γιατί αυτό μπορεί να συμβαίνει και με δικά μας άτομα μέσα στο σπίτι. Οπότε είναι καλό να το γυρίσεις στο συνέδριο αυτό. Ναι, οκ. Μας τα δικά μας θα το στείλουμε. Άρα οι ασκήσεις που έχετε να κάνετε είναι. Είναι. Στους άλλους, δεν χάνεις κάτι. Είναι, είσαστε έξω. Μαζεύετε την αγάπη σας και την έκστασή σας και τον οργασμό και τα στέλνετε σε μία, αν είσαστε άντρας, σε μία γυναίκα, αν είσαι γυναίκα, σε έναν άντρα και παρακολούθησε τι γίνεται. Από μακριά, χωρίς να του μιλήσει. Και ας είναι γυρισμένη και η πλάτη, δεν μας ενδιαφέρει. Η ενέργεια τρυπάει τείχος. Όλη τη γη. Να σας πω ότι αυτό όλο που κάνουμε εδώ είναι ίδιο με την προσευχή. Η προσευχή δεν έχει πρόθεση. Ναι. Συγκεντρώνω την ενέργειά μου σε αυτό που θέλω και το θέλω πολύ. Αυτό είναι. Τώρα, συναντάω κάποιον. Μπορώ πριν να αρχίσουμε να μιλήσουμε, να μπω μέσα του, όπως μπαίνω κανονικά μέσα του, από τα μάτια. Τα μάτια τι είναι? Ο καθρέφτης της ψυχής. Πολύ ωραία. Γνωρίζω λοιπόν εδώ μια τρελοκοτσιδού. Την κοιτάω στα μάτια. Γιατί αν κάποιος δεν σας κοιτάει στα μάτια, ή λέει ψέματα ή δεν έχει αυτοπεποίθηση. Κοιτάει αλλού, δεξιά, αριστερά. Οκ. Ούτε συνέχεια, γιατί έτσι κοιτάνε οι μπάτσοι. Το 75%. 75% στα μάτια. Αλλά δεν το κοιτάω όπως λένε συνήθως για να είναι ουδέτερο το βλέμμα μου εδώ. Εδώ δεν συγκεντρώνεστε όταν κοιτάτε κάποιον που σας μιλάει. Πολύ ωραία. Το αριστερό μου μάτι καρφώνεται στο αριστερό του μάτι. Και κάνω σκέψεις πάλι και συναισθήματα. Και αυτά περνάνε μέσα. Τι. Σε γυναίκα κάνεις εσύ τώρα. Για καμίσια είπατε. Το αριστερό είναι στο δεξί. Το αριστερό στο αριστερό. Όχι, στο δεξί. Στο αριστερό. Το αριστερό στο αριστερό. Το ένα μάτι, όχι και τα δύο. Μην αλλάξει και φαίνεται ότι την κοιτάς εκεί σαν κι εγώ. Μην κάνει κανένα τέτοιο. Δεξί αριστερό, αριστερό δεξί. Και να σου πει μ' αρέσει ρε φίλε. Πιστεύω δεν θα με βρίσκεις. Δάσκαλοι, το κάνουμε για να περάσουμε αυτό που θέλουμε, την ενέργεια μας στον άλλον. Μπορώ να μπω μέσα σου είτε με το μάτι μου είτε με το πουλί μου. Το ίδιο αποτελεσματικά. Αυτή είναι η πληροφορία. Άρα σε κοιτάω και σου κάνω έρωτα. Αφού ενέργεια είναι όλα. Πού την κοιτάει? Τι έκανε? Τι έκανε? Αριστερό, αριστερό. Δεν το καταλαβαίνει. Δεν θα κλείσουμε το δεξί όμως να κάνουμε και μπαρ. Τι? Σε κοιτάζω στα έξι. Ναι, εδώ στα ώρα, από τόσο μακριά. Εντάξει, είπαμε έχουμε μεγάλη μύτη, όχι τόσο. Δεν το ξέρουμε, θα το κάνουμε. Ύστερα, Εμείς που ξέρουμε θα κάνουμε. θα μιλάτε με υπονοούμενα. Πάμε πάλι στη σχέση τώρα. Γιατί, αν σου πω εγώ απ' έξω και άσχετος και άγνωστος, κάνε εκείνο ή να σου πω κάτι, να σε μάθω, τι θα μου πεις εσύ? Θα δουλέψει ο επικριτικός παράγοντας, θα σε δάρει καραμέτρο. Πολύ ωραία. Όταν αφήσω όμως υπονοούμενο κάτι, πρώτον δεν είμαι χυδαίος. Έτσι δεν είναι? Δεύτερον συμβαίνει όμως κάτι πολύ σημαντικό. Βάζω τον άλλο να σκεφτεί. Εφόσον είναι υπονοούμενο κάτι λείπει. Επειδή το σκέφτεται λοιπόν
και συμπληρώνει το κενό του υπονοούμενου μου, νομίζω ότι το έχει σκεφτεί ο ίδιος. Άρα είναι ανοιχτός. Και τσάτς. Παράδειγμα, ας πούμε, στη φάση ότι τι, αχ, δεν μου γίνει αυτό. Όχι. Ναι, για κάποιον που δεν πάει καλά με το οικονομικό. Πολλοί άνθρωποι όταν γυρίζουν από το σπίτι, γεμίζουν την μπανιέρα του ζεστό νερό και μπαίνουν μέσα στη γυμνία. Ξέρεις τι κάνουν, Η νέα. Τι φάγατε σήμερα. Τι σκέφτηκες. Τότε σε όλο το σκηνικό επιτόπου. Ναι. Τότε. Χωρίς υπονοούμενο δεν θα το σκεφτόσουν. Αν σου λέγα θες να πάμε να κάνουμε μπάνιο μαζί γυμνή. Άσε, πολύ πιο ξεκάθαρο. Θα πεις. Και τι θα Μετά λέω, εντάξει, θα κάνω μπάνιο, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι θα μείνει μόνο εκεί. Καρφώνες. Λες οι καρφώνες. Μιλάμε με μια άγνωστη. Εάν της πεις, αν δεν τη βάλεις στη διαδικασία να σκεφτεί εκείνη, δεν έχεις επικοινωνήσει μαζί της στην πραγματικότητα. Γιατί λειτουργεί ο επικριτικός παράγοντας εκείνη. Όποιος και να είναι αυτό. Για το μαλλί σου, για την πλούζα σου, για το τέλειο σου, για την ώρα, για το τι δουλειά κάνεις, πώς είσαι, αν είχες σχέση. Ναι, αυτό είναι η ουσία. Αν κάνεις πίπες, ναι. Να σκέφτεται, Μόνο αν το σκεφτεί ο άλλος αυτό που θα του πει, θα το εισπράξει. Γιατί νομίζει ότι το σκέφτεται ο ίδιος. Και δεν έχει αντιστάσεις. Εμείς δεν έχουμε αντιστάσεις μαλακίες που σκεφτόμαστε. Αν μας πει καμιά μαλακία όμως κανείς απ' έξω, λέμε τι λες ρε, λέγε. Να ρωτήσω, όμως δεν το προσωποποιείς, δεν είναι ρωτάω, όταν γυρνάω... Δεν το προσωποποιείς, όχι. Η ελληνική γλώσσα έχει αυτό το προτέρημα. Μιλάς στο δεύτερο πληθυντικό, οι Άγγλοι ας πούμε έχουν το ίδιο, you, εμείς δεν το έχουμε. Εμείς λοιπόν μπορούμε να μιλήσουμε στον πληθυντικό και να είμαστε ευγενείς και ο άλλος να το πάρει στον ελληνικό, εσύ δηλαδή. Κατάλαβες. Οπότε υπάρχει υπονοούμενο, υπάρχει κενό στην πρόταση. Εγώ σκέφτομαι τι κενό, τι ήθελε να πει ο τύπος και είναι και ωραίος. Κατάλαβες. Και το σκέφτομαι εγώ. Και τι σκέφτομαι. Τον εαυτό μου μες στην παλιέρα μαζί του. Αυτό σκέφτομαι στην πραγματικότητα. Τελειώ. Ύστερα το άλλο που είπαμε, θα τα λέω γρήγορα, είναι απλά. Όποτε μιλάμε και λέμε κάτι θετικό με κάποιον άνθρωπο και το κάνω και στη δουλειά μου και στη σχέση μου και στο παιδί μου παντού. Όταν μιλάω για κάτι θετικό θα δείχνω εμένα. Περνάει υποσυνείδητα μέσα. Και όταν δείχνω κάτι αρνητικό δείχνω τους άλλους. Έξω. Και όταν λέω κάτι σημαντικό για κάποιον, βάζω τη φάτσα μου σε πλαίσιο, κορνίζα. Δεν το καταλαβαίνω, μην μασάκι. Αλλά υποσυνείδητα, κοίτα με έτσι και κοίτα με κι έτσι. Στις φωτογραφίες, άμα βάλεις κορνίζα. Ύστερα, τον αντιγράφω όπως κάθεται. Πώς κάθεται σταυροπόδι, έτσι κάθομαι κι εγώ. Ή μπορώ, αν έχει σταυρωμένα τα χέρια και δεν θέλω να καρφωθώ, που δεν με ενδιαφέρει τι θα σκεφτεί. Καταλάβατε τη δυναμική της μεθόδου αυτής των συναισθημάτων. Δεν με νοιάζει τι σκέφτεται ο άλλος, γιατί το συναίσθημα είναι πάντα πιο ισχυρό. Αν εγώ του πάω το σώμα εκεί, τελείως το μυαλό ό,τι και να σκεφτότανε, ήταν σαν αυτό που βλέπετε στα έργα ή στη ζωή αν σας έχει τύχει. Δεν θέλω να με φιλήσει και δεν θέλω, βγαίνει και τη φυλάς. Αυτό σημαίνει το μυαλό ακολουθεί. Εκλογικεύει αυτό που νιώθω. Αφού με φίλησε και νιώθω ωραία, δεν κάνει έτσι τώρα. Οκ. Αυτοί που πετυχαίνουν πράγματα στη ζωή τους, και όχι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, είναι αυτοί που λειτουργούν έτσι. Να ξέρετε. Γιατί όταν ελέγχεις το συναίσθημα κάποιου, τι ελέγχεις? Τον ίδιο. Αυτό σας το κάνει τηλεόραση ανάποδα, με το αρνητικό συναίσθημα ή η οικογένειά σας. Δεν σας αφήνουν να σκότωσετε κεφάλι. Σας ελέγχουν το συναίσθημα να είναι κάτω. Ναι. Αυτό δεν κάνουν όλοι. Ναι. Μπράβο. Τέλειο. Άρα θα τους κορνιζάρουμε. Θα τους. Δεν είναι πλαίσιο. Ναι. Εμείς όταν μιλάμε, την ώρα που μιλάω με έναν καινούριο άνθρωπο, ή αυτό είναι γενικά επικοινωνία. Όποτε λέω για κάτι καλό, πάω σε μια δουλειά. Και λέω στον κλάδο μας υπάρχουν πάρα πολύ καλοί επαγγελματίες και υπάρχουν και κάτι συγχαμένοι. Μερικοί το κάνουν τέλεια, κάποιοι άστα να πάνε.
Α, κάπως έτσι, Αυτούς όμως θα πρέπει να τους βρεις. Καταλαβες. Είναι λίγοι. Πώς να το κάνεις. Και εδώ λίγο. Θα μάθεις να μιλάς έτσι. Δεν είναι κόλπο. Είναι μέθοδος επικοινωνίας. Αν εσύ μιλάς γερμανικά και εγώ θέλω να μιλήσω μαζί σου, θα μιλήσω γερμανικά. Θα μάθω γερμανικά για να μιλήσω. Εξάλλου οι γυναίκες για να μας ρίξουν κάνουν περισσότερα κόλπα. Σαν τι. Για όλα ψεύτικα. Πας ξυπνάς το πρωί και είναι άλλες. Τέλειο. Πολύ ωραία. Για πες μας, Βεγγιάννη, τι είπαμε σήμερα. Γνωρίζεις, με γνωρίζεις εμένα, με ένα κοριτσάκι. Σήμερα μάθαμε. Σχολείο πηγαίνεις ακόμα. Όχι, ήμουν σε ένα σεμινάριο με ένα πολύ καβλιάρι τύπο. Ναι. Και με Είσαι αδελφή. Είσαι αδελφή. Όχι. Πώς είπες ότι είναι καβλιάρης. Αυτό, φαίνεται, το εκπέμπει. Και πάνω σε αυτό κιόλας, επειδή το εκπέμπει, με έμαθε να το εκπέμπω. Γιατί δεν το κάνω και πολύ. Δεν έχεις μάθει ακόμα καλά. Έτσι να απαντάτε. Και άμα θες να δοκιμάσουμε κάποια πράγματα. Τι θα κερδίσω. Θα κερδίσεις. Πρώτα απ' όλα θα έχεις τη γνώση, άμα δουλεύει ή όχι. Θα την έχουμε μαζί. Καλά, το γουγκλάρω στο ίντερνετ. Δεν είναι. Πουλήσεις γνώση. Δεν είναι. Καλή γνώση είναι τσάμπα. Στερνή μου γνώση. Έχεις πάει και σε σεμινάριο γελιού. Ναι. Άλλο, παρακάτω. Αυτό. Τι. 100 ευρώ. 100 ευρώ. Ναι. Τόσα θέλει να με γαμίσει. 100 ευρώ. Και με 100. Δεν με έψεις δηλαδή, αυτό εννοώ. Και στάθηκα τώρα. Πολλά είναι. Λοιπόν. Και παίζει άλλο, λέγει. Έλα, τη συναντάς πρώτη φορά. Όχι, κάτσε, είσαι προχώ. Τη συναντάς πρώτη φορά. Τι μάθαμε. Ναι, τι θα κάνεις πια. Ξύφος, έξω. Πήγα σε ένα σεμινάριο ενδιαφέρον και έμαθα για την ενσυναισθησία αυτό. Και τι με νοιάζει τι έκανες. Παίζει ρόλο, μισό λεπτό. Έχει ενδιαφέρον. Παίζει ρόλο. Ναι. Σε τι πρόσωπο μιλάω, πού απευθύνομαι και γιατί το λέω. Τώρα να έρθει ένας να μου πει μπαίνω πάει σε ένα σεμινάριο και το ένα και το άλλο, γιατί σκέψω ότι εγώ έχω στο μυαλό μου τα δικά μου θέματα και τα δικά μου προβλήματα. Πρέπει να μου τραβήξεις. Πολύ ωραίο, χαλαρώσαμε. Καταλαβαίνεις, πρέπει να μου τραβήξεις την προσοχή από εκεί και να μου τη φέρεις εδώ. Ναι. Καταλαβαίνεις, αλλά όχι πήγα και έμαθα και έκανα τόσο ώστε έχω μια γνώση που χρειάζονται δύο για να δούμε αν δουλεύει. Θες να δούμε αν δουλεύει. Δηλαδή, πήρα αυτό το βιβλίο, λέω, κοριτσάκι μου, και διαβάζω ότι υπάρχουν 5 ατάκες που άμα τις πεις στις γυναίκες, πέφτουν κάτω ξερές. Θες να το δοκιμάσουμε. Όχι. Καταλαβαίνεις. Όχι να σου πω τι έμαθα. Δεν το παίζουμε δάσκαλοι. Και δεν λέμε όχι, είπαμε. Και μία που είπαμε για τις γυναίκες τι να αποφεύγουμε. Λοιπόν, η νοοτροπία της επιτυχίας με τις γυναίκες είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Πρώτον, να είσαι η καλύτερη δυνατή επιλογή, είτε είσαι άντρας είτε γυναίκα. Δεύτερον, να δείχνεις πρόθυμος να φύγεις. Άσχετο εάν δεν. Να δείχνεις πρόθυμος, ότι αν κάνεις πράγματα που δεν μου αρέσουν, γεια σου. Γιατί αν μπεις στο τρενάκι των διαταγών της, δεν θα μπορείς να κατέβεις. Τέλος. Να δίνεις στη γυναίκα λίγο από αυτό που θέλει και να σου ζητάει το υπόλοιπο. Αυτοί που έχουν πετύχει δεν είναι αυτοί που δώσαν όλο το μαγαζί τους, είναι αυτοί που δώσαν δείγμα δωρεάν. Γράψτε το. Καλύτερη ατάκα που έχω διαβάσει. Και ανταποκρίνεσαι. Φαίνεσαι απελπισμένος όταν τα δώσεις όλα. Αυτό είναι το θέμα. Είναι μεγάλη μαλακία στο σύμπαν που ζούμε να βρίσκεις έναν άνθρωπο να τα δίνεις όλα και αυτό να είναι ανασταλτικός παράγοντας στο τέλος, γιατί λέει αυτός είναι απελπισμένος. Αλλά είναι ανθρώπινο. Για πέστε μας πάλι να το γράψουμε. Πιο μεγάλη, η επιτυχημένη, πώς το πες. Δεν έχουν δώσει όλα. Α, ναι. Πρέπει να δίνεις κάτι στον άλλον και μετά να κάνεις πίσω.
Και στη δουλειά και παντού αυτό. Την ατάκα, πώς ήταν με το δείγμα δωρεάν. Ναι, η ατάκα λοιπόν ακριβώς. Αυτοί που έχουν πετύχει είναι αυτοί. Ναι, οι άντρες που έχουν πετύχει με τις γυναίκες δίνουνε. Δεν έχουν δώσει όλο. Όχι, δίνουνε ένα δείγμα δωρεάν. Ενώ οι χαμένοι δίνουν όλο το μαγαζί, έτσι είναι ακριβώς όπως το λέω. Οι επιτυχημένοι δίνουν δείγμα δωρεάν, οι αποτυχημένοι όλο το μαγαζί. Και όποτε εδώ έχετε δώσει όλο το μαγαζί, τι έχετε πάρει? Τα τέτοια σας. Το καταλάβατε τώρα? Και αυτά όχι ολοκλήρωτα. Ναι. Να είσαι πάντα αποφασισμένος να κάνεις αυτό που είναι αποτελεσματικό. Τα δίναμε όλα μας τα γυρίσει στο σύμπαν. Θα στα γυρίσει όλα, αυτή δεν θα πηδήξει. Κατάλαβες ποιο είναι το θέμα? Θα τα πάρεις εσύ δεν κάνεις τίποτα. Αλλά δεν κερδίζεις αυτό που θες τη συγκεκριμένη στιγμή. Και να μην δίνετε ποτέ ιδιαίτερη βαρύτητα στο αν χάσετε κάποιον ή όχι. Δηλαδή γνωρίζεις. Μία. Για 1002 λόγους. Μπορεί να μην είναι τυπικοί στα ραντεβού τους, που είναι αρχή. Επόμενη, αφού έχεις τον τρόπο. Δεν είσαστε πια σε μια παθητική στάση που όποια μου μιλήσει ή όποια με γλυκοκοιτάξει, πάω εγώ δυναμικά και επιλέγω αυτό και εκείνο. Ποιος και αν έχει το καλύτερο μπαλούκι? Αυτό που πηδάει πολλά. Όταν κάνετε έρευνα αγοράς, να αγοράσεις κάτι, σε πόσα μαγαζιά παίρνεις? Αρκετά. Πολύ ωραία. Δηλαδή τον άντρα που περιμένει να τον βρεις, ένας που θα στην πέσει και θα είναι και αυτός που πρέπει, δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει να είσαι πολύ κολόφανο. Οκ. Γιατί λοιπόν ενώ το κάνεις για να αγοράσεις με ένα μπλουζάκι που δεν είναι τόσο σημαντικό για τη ζωή σου, δεν το κάνεις για τον σύντροφό σου? Παραβρίσκεις ό,τι έχεις στον δρόμο σου και το μαζεύεις. Σε εποχές μας ήταν και μόδα όμως, τα 20 είναι παντρεμένες. Ύστερα, δεν μπορείς να ξέρεις εξ αρχής τι τύπος άντρα ή γυναίκα αρέσει στο συγκεκριμένο. Οπότε γιατί να μην προϋποθέσεις ότι είναι ο τύπος σου? Γιατί δράσει διαφορετικά. Τι είπαμε, σε τι πλαίσιο βάζω τον εαυτό μου? Είμαι η καλύτερη δυνατή εμπειρία. Όποια γυναίκα δεν με έχει πηδήξει δεν ξέρει τι θα πει ζωή. Τέλος. Αφού ό,τι πιστεύω εγώ βάζω την τιμολόγηση. Και ας είμαι ο χειρότερος εραστής. Πόσες φορές έχετε αγοράσει πράγματα που δίθεν είναι καλά και είναι μποφά. Αλλά σας τα πουλήσανε. Λοιπόν, και το τελευταίο, όταν πλησιάζει μια γυναίκα, έλα γρήγορα, είμαι σεμινάριο, φιλιά, τι θες? Φιλιά. Μαμά. Φιλαδέλφιας. Τι είπα? Στη μαμά δεν μιλάμε έτσι. Μαμά μπαίνει κάθε Τετάρτη, είπαμε. Ζωστό. Λοιπόν, και να έχετε πάντα την αίσθηση ότι όταν πλησιάζετε μια γυναίκα ή έναν άντρα, έχετε κάτι να του δώσετε μοναδικό. Γιατί είσαστε μοναδικοί? Ναι. Είσαστε. Ναι. Γιατί το παραβλέπετε? Αλλά, αυτό ήθελα να σας διαβάσω. Οκ. Για την εικόνα. Πάμε τώρα ότι οι γυναίκες είναι άστατες γενικά. Οι γυναίκες άλλα λένε το πρωί, άλλο το μεσημέρι, άλλο το βράδυ. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Αυτό αφορά τους άντρες. Μην παρεξηγηθείτε εσείς, τα λέω γρήγορα. Γνώρισες λοιπόν μία, βγήκατε μια φορά και εξαφανίστηκε μετά. Τι συμβαίνει? Λέει, πρώτον μπορεί να μην ενδιαφέρεται από την αρχή για σένα. Απλά. Δεύτερον, την ενδιαφέρεις κάπως, αλλά όχι τόσο πολύ να αφήσεις τις δουλειές της. Τρίτον, έχει σχέση με κάποιον άλλον και δεν στο είπε και τώρα ντρέπεται. Τέταρτο, έχει γενικά πρόβλημα με τις σχέσεις. Δεν θέλει να κάνει σχέση, είναι πονεμένη, 1002. Άλλο, περνάει κάποια δύσκολη φάση στη ζωή της. Στο επαγγελματικό, θα την έχουν απολύσει, έχει δηλαδή τα προβλήματά της. Μην το παίρνεις προσωπικά, εκεί πηγαίνει αυτό που σας διαβάζω τώρα. Την ενδιαφέρεις, αλλά όχι, αλλά προχωράς πολύ γρήγορα και φοβάται. Το έχετε αντιμετωπίσει αυτό, πας λέει πολύ γρήγορα. Την ενδιέφερες, αλλά ενδιάμεσα πρόλαβε ένας άλλος που είχε έρθει στο σεμινάριο και της τη σφύριξε. Ποιο Πρώτα γεια. Κατά μια χαρά περνάει με εκείνον. Λοιπόν, την ενδιέφερες πραγματικά, αλλά δεν ήταν έτοιμη για δυνατά συναισθήματα, οπότε πάλι τρόμαξε και έφυγε. Μην το παραβλέπετε αυτό, είναι σημαντικό. Πολλοί κόσμος τρομάζει και φεύγει.
Τελευταίο είναι ένα άλλο το μυστήριο. Η ζωή κυριολεκτικά έχει εξαφανιστεί και δεν ξέρουμε γιατί. Εδώ μπορούμε να μιλήσουμε για εξωγήινους. Και ο μόνος λόγος λοιπόν που συνέβησαν όλα αυτά είναι γιατί δεν κατάφερες να αναπτύξεις τη σύνδεση. Δεν τα κατάφερες. Okay. Λοιπόν, και άλλο ένα θέλω να σας διαβάσω. Άρα να πηγαίνετε στις πονεμένες. Τι, στις πονεμένες όλες, μια χαρά. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, ξαναπάμε. Μας ενδιαφέρει κάποιος. Έχουμε πει ότι μπορούμε να τον κατακτήσουμε, το ξέρουμε, σε 10 λεπτά. Χρειάζεται το ιδανικό μέρος, το τόπος δηλαδή και ο χρόνος. Δεν πάω σε ένα μέρος πολυσύχναστο που δεν έχει χρόνο και περιμένω να κάνω σύνδεση. Έχω ένα ανάλογο μέρος, ήσυχο. Για να την κάνω αυτή τη δουλειά, να μπορέσουμε να κάτσουμε να συνεννοηθούμε. Το καταλαβαίνετε τον τόπο. Όχι μόλις βγείτε από εδώ, έλα να σου δείξω που είναι, που έχεις τον οργασμό σου, που έχεις το ένα, που έχεις τ' άλλο. Οκ, έχετε ένα εργαλείο, μην αναλωθείτε σε άσχετα, απλά για να δείτε αν δουλεύει. Και δεύτερον, προχωρήστε μέχρι το τέλος όταν ο άλλος πραγματικά σας ενδιαφέρει. Αλλιώς θα σας αλύσει τα αρχίδια. Απλά ή ανάλογα τα τέτοια. Κάνω τη σύνδεση, πηγαίνω στην παιδική ηλικία, ρωτάω για την παιδική ηλικία και βασικά πρέπει να μάθετε ποιο είναι το παιδί που έχει ο καθένας μέσα του. Γιατί με αυτό θα κάνετε τη σχέση τελικά. Με το παιδί έχουμε πει στα άλλα σεμινάρια, ερωτευόμαστε, πηδάμε, ζούμε, διασκεδάζουμε το παιδί, όχι ενήλικας και το άλλο, το τρίτο ποιο είναι. Αυτό πώς το κάνω, έχω βάλει το πλαίσιο ότι είναι μωρό, όχι μωρό, παιδί. Τη βλέπω σαν παιδάκι, της μιλάω σαν παιδάκι. Μόνο τότε μπορώ, μην το ξεχάσετε αυτό, μόνο τότε μπορώ να έχω σύνδεση. Αλλιώς θα υπάρχει ο επικριτικός παράγοντας πάλι και θα μπαίνει ανάμεσά μας. Ύστερα, αφού κάνω τη σύνδεση ρωτώντας για το παιδί, βγάζω τα συναισθήματα. Τα συνδέω με μένα και έχει τελειώσει. Δηλαδή, αν αυτά γίνουν σε ένα μέρος που είσαστε μόνοι σας, δεν υπάρχει περιορισμός για το τι θα κάνετε. Υπάρχει? Τι? Όχι. Όχι. Και τα υπονοούμενα. Τώρα, σε όλη αυτή τη διαδικασία έχουμε πει ότι δουλεύουμε και με το κομμάτι του NLP που λέει αυτό. Ότι όταν δείχνω εμένα, τι λέω, πρέπει να το σκεφτεί, όλα αυτά που τα έχουμε πει λίγο πολύ και στα προηγούμενα σεμινάρια. Αφού γίνουν όλα αυτά, και εδώ υπάρχει ένα ωραίο κομμάτι. Λέμε τη διαδικασία και σκεφτόμαστε σαν χειρούργοι, θα πάρουμε αυτό, θα πάρουμε τ' άλλο. Αλλά στη διαδικασία που μαθαίνω το παιδί του αλλού, τι μαθαίνω, τον άλλον. Δηλαδή όχι μόνο έχετε δημιουργήσει μία σύνδεση πραγματική, μόνο αυτή η σύνδεση είναι πραγματική, το λέω. Από εκεί και πέρα μπαίνουν δικλείδες ασφαλείας, πόρτες, τείχη, κτίρια, νοοτροπίες, χιλιάδες πράγματα. Μαθαίνετε και τον άλλον. Ποιος είναι. Γιατί τι είμαστε όλοι, τα παιδιά μέσα μας είμαστε. Δεν είμαστε ούτε ενήλικες, ούτε η Έλα ενήλικας, το παιδί και ο γονέας. Ξέρετε τι είναι ο γονέας, το ενήλικας και το παιδί. Και παιδί. Έτσι είμαστε μέσα μας. Εδώ έχουμε ένα γονέα που είναι όλα τα πρέπει, όλες οι πεποιθήσεις μας, όλα τα πιστεύω μας. Εδώ είναι το παιδί μας, η φαντασία μας και το παιδί μέχρι τα 5. Και εδώ ο ενήλικας είναι το κομπιούτερ. Δηλαδή, λέει το παιδί κάτι σταυροπόδι εδώ. Λέει ο ενήλικας, με παίρνει και κάθομαι. Είναι ο επικριτικός συμβουλευτικός παράγοντας. Τώρα τι γίνεται. Οι άνθρωποι που είναι πολύ τον πρέπει και δεν έχουν καθόλου παιδί μέσα τους, έχουν ένα τεράστιο γονέα και ένα πολύ μικρό παιδί. Έτσι είναι το εγώγραμμα.
ηθοποιοί, καλλιτέχνες, έχουν ένα τεράστιο παιδί και ένα πολύ μικρό γονέα. Γιατί λειτουργούν σαν παιδιά. Ο ενήλικας που είναι στη μέση είναι το κομπιούτερ που καθορίζει αυτό. Εάν αυτός είναι μικρός και έχω ένα μεγάλο παιδί, δεν μπορώ να κρατήσω τα οικονομικά μου, δεν μπορώ τα πρακτικά πράγματα της ζωής. Δηλαδή με ένα παιδί παντού, δεν έχω σοβαρότητα. Και αυτό το βλέπουμε πιο πολύ στους καλλιτέχνες. Όχι ότι έχει σημασία, απλά είναι το εγώγραμμα, έτσι λειτουργούμε όλοι. Λοιπόν, απορίες. Τσα! Άρα με λίγα λόγια να είμαστε πιο πολύ παιδί, έτσι. Τις σχέσεις τις δουλεύουμε από το παιδί. Γνωρίζοντας το παιδί μέσα μας, βρίσκουμε και τα τραύματα, γιατί ό,τι τραβάμε σαν ενήλικες είναι τα τραύματα που είχαμε αυτά τα οικογένεια. Όταν λέμε σχέσεις, όχι μόνο προσφυγική, παντού, έτσι. Όλες οι σχέσεις. Όλες οι σχέσεις μας είναι προβληματικές. Γιατί εμείς είμαστε προβληματικοί. Γιατί μεγαλώσαμε σε προβληματικές οικογένειες που μάθανε αυτά από άλλες προβληματικές οικογένειες. Με τόσο απλό τρόπο όσο μαθαίνεις αγγλικά όταν έχεις γεννηθεί στην Αγγλία και μένεις. Δεν μπορεί να ξέρεις ιταλικά. Λοιπόν, απορίες, διευκρινήσεις, παρατηρήσεις, ενισχύσεις, χύσεις, για να κάνει ρήμα. Τι έγινε ρε παιδιά, τόσο καλά τα είπαμε. Ναι. Θυμόσαστε όλοι. Τα έχουμε γραμμένα. Πολύ ωραία. Αλλιώς, θέλει να μας πει ένα θέμα που έχει και πώς θα το λύσει με αυτόν τον τρόπο. Ερώτηση για να θυμάμαι, πήγαμε να φάμε, κάναμε με το χρώμα σε όλους. Την κάναμε αυτή την άσκηση. Μπράβο. Ένας που έχει ένα θέμα και δεν ξέρει ακόμα πώς θα εφαρμόσει αυτή την καινούργια γνώση εκεί. Κανένα. Μπορούμε να το κάνουμε απλά. Όπως είπαμε, το χρώμα. Ναι. Πες εγώ με τα παιδιά μου, ρε παιδί μου, λέω. Πολύ ωραία. Τι θέμα έχεις με τα παιδιά? Λέω τώρα ότι κάποια στιγμή, ξέρω εγώ, η κόρη αντιδρά. Δηλαδή, λίγο. Πολύ ωραία. Παραπάνω και Πολύ ωραία. Τι νιώθεις? Φέρνεις στο μυαλό σου την κόρη που αντιδρά. Συναίσθημα, χρώμα, πού? Πριν λες ή τώρα που έμαθα? Ως νιώθω συνήθως. Άλλαξε η κόρη? Όχι. Τι συνήθως, μέχρι σήμερα. Τι κάνω, τώρα, κλείνει ναι. μάτια. Όπως θες κάτι. Ναι, το φέρνω. Φέρνω στο μυαλό σου. Θα μάθετε να το κάνετε με ανοιχτά μάτια. Για τώρα να βγεις έξω και να κλείσεις και τα μάτια, να πει αυτός είναι το βλεφαρόπτος, πώς τη λένε. Και άμα πέφτει το βλέφαρο, πού να σηκωθεί το... Ναι, έλατε αυτό το αρχινή. Άμα πέφτει το βλέφαρο, πού να σηκωθεί το... Της λέω κάτι, δεν μας ενδιαφέρει τι της λες και τι κάνεις. Εσύ τι συναίσθημα νιώθεις, πού το νιώθεις και τι χρώμα είναι αυτό. Που δεν το θες. Ναι, οκ. Φουντώνω από τα νεύρα. Υπάρχει χρώμα φουντωτό. Πολύ φουντωτό ήξερα εγώ. Χρώμα φουντωτό δεν ξέρω. Γκρι σκούρο. Γκρι σκούρο. Είδατε μετά, σκούρα, όλα μαυρίζουν. Όλα είναι η αποχρώσεις του γκρι. Πάνω από 256. Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, έλα. Γκρι σκούρο. Μπράβο. Τι άλλο θες? Πού? Πώς νιώθω? Πού? Το νιώθεις. Δεν μ' νοιάζει πώς νιώθεις, αρέσει αυτό που νιώθεις. Όχι, βέβαια. Αυτό θες να αλλάξεις. Ναι. Και θες να τα αλλάξεις στο εξωτερικό περιβάλλον. Τι έχουμε πει, θα πάμε και θα τα αλλάξουμε μέσα, ενεργειακά. Τι μάγοι είμαστε. Τόιν. Πολύ ωραία. Σήμερα αυτό που νιώθεις με την κόρη, την κατάσταση που έχεις, είναι γκρι και είναι που... Σε ποιο σημείο? Ναι. Στο στομάχι. Στο στομάχι, όλα στο στομάχι. Πολύ ωραία. Κλείς τα μάτια. Μισό λεπτό. Εάν με την κόρη ήσουν ένα τεφαρίκι. Τι? Βάζεις και γρήφε. Φτάνω εκεί κάτω μόνο και το κλίμα. Αφού έχει καπνοπιπίλι για αυτά. Λοιπόν. Λέγε, χρώμα. Αν πήγαιναν όλα καλά. Αυτό το ροζ κόκκινο, φούτσια. Ροζ κόκκινο. Πολύ ωραία. Πού? Στο Πού? στομάχι.
Στο στομάχι πάλι. Πάλι στο στομάχι. Πού να το βάλω, ωραία. Δεν το βάζεις εσύ, παιδί μου, ρωτάς, το νιώθεις. Κλείς τα μάτια και νιώσε. Δεν πετάμε βελάκια εδώ και άμα πετύχουμε. Πού? Εδώ. Σηκώθηκε λίγο. Είδες, δεν είναι στο στομάχι. Βγάλτε τον επικριτικό παράγοντα. Θέλει πάντα να σας βάζει τρικλοποδιά για να ελέγχει τα αισθήματά σας, άρα να σας ελέγχει. Το έχουμε πει αυτό 20 χρόνια. Λοιπόν, πολύ ωραία. Κλείς τα μάτια. Βγάλε αυτή την γκρι ενέργεια. Νιώσε το συναίσθημα, νιώσε το χρώμα το γκρι που της δίνεις, το γκρι χρώμα της ενέργειας. Βγάλε αυτή την ενέργεια μπροστά στα χέρια σου. Πέτα τη στον αέρα. Πολύ ωραία. Είναι η σφαίρα, δεν γυρίζει πίσω. Πολύ ωραία. Τώρα πήγαινε στο χρώμα που έχεις βάλει στο στήθος. Ποιο έβαλες, ροζ κόκκινο? Πολύ φούξια κόκκινο. Πολύ ωραία. Δες το να μεγαλώνει. Να μεγαλώνει με κάθε αναπνοή σου. Στείλ' μου στο χέρι μου. Το έχω εδώ απέναντί σου. Πολύ ωραία. Το πολλαπλασιάζω. Και στο στέλνω πίσω. Και κάθε φορά που αναπνέεις μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Ξεχυλίζει από το σώμα σου. Σκεφτείτε κι εσείς, κοινή οπτικοποίηση. Δεν τα λέω μόνο για την τηλεοπατία. Το ζω κι εγώ, για να έχει δύναμη, ενέργεια μιλάμε. Όταν δύο ή περισσότεροι εν ονόματι μου. Θα σας κάνω και θρησκευτικά κουτάνες. Λοιπόν, οκ. Απλώνεται σε όλο εδώ το χώρο. Ποτίζει και την κόρη και σένα και όλο τον πλανήτη. Άνοιξε τα μάτια. Τώρα το κάνουμε γρήγορα για οικονομία χρόνου. Αυτό θα το μελετήσετε και θα το ευχαριστιόσαστε την ώρα που νιώθετε. Μπορείς να μας δώσεις τα στάδια γραμμένα. Δηλαδή να έχουμε ένα πόσα να θυμηθούμε. Θα σου βάλω έτσι τα στάδια όλα μέσα. Για λέγε το. Μα νιώθω υπέροχα. Άλλαξε η σχέση με την κόρη που βλέπεις. Βλέπετε. Είμαστε αυτό που νιώθουμε και γινόμαστε αυτό που σκεφτόμαστε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και είναι μαγικό αυτό. Μετά θα τη θέλει και για παρέα, εγώ το δοκίμασα. Αφού με θέλουνε μωρέ, δεν είναι κάποιες στιγμές πιο διαφοροποιημένα. Αυτές είναι στιγμές που λέω. Οι στιγμές που μας κάνει εκείνη η αντίδραση. Ένα ρούχο δεν το φοράμε γιατί μπορεί να έχει και ένα μόνο λεκέ. Το μπλένουμε, δεν λέμε έχει ένα λεκέ, άστο. Ευχαριστώ. Άλλος. Έχετε πιστεί γι' αυτό, Πόλη, λέγε που είσαι, είσαι πια, ξέρεις τι να κάνεις. Ξέρω τι πρέπει να κάνω και Μπράβο. πρέπει να το... Μπράβο. Απλά Σε θέλει όλους το εξάσκηση όλα αυτά. Όπως όλα. Η ζωή είναι προπόνηση. Είπαμε, αυτός που παίρνει το μετάλλιο στους Ολυμπιακούς δεν το παίρνει για τη στιγμή που έκανε τα 5 λεπτά το αγώνισμα, το παίρνει για τα 4 χρόνια που γαμήθηκε για να πετύχει. Αυτό πρέπει να γίνεται πολύ γρήγορα, έτσι. Πρέπει να φτάσουμε στο επίπεδο να το κάνουμε πολύ γρήγορα. Θα μπει αυτοματοποιημένη συμπεριφορά. Μόλις αρχίσεις να το κάνεις λίγο, δηλαδή μετά από 21 φορές, θα έχει γίνει αυτοματοποιημένη συμπεριφορά. Θα πηγαίνει 21 φορές. Ακριβώς. Ναι, το έχω γράψει αυτό. Τη σεξουαλική ταυτότητα. Ναι, παντού όμως εκεί. Η σεξουαλική ταυτότητα τώρα μπορεί να αλλάξει με οποιαδήποτε ταυτότητα εγώ θέλω. Δηλαδή, Δεν χρειάζεται να πιάσουν 21 φορές, όχι 21 άντρες. 21 φορές είναι 21. Λοιπόν, μετά υπάρχουν πάλι στο κομμάτι του NLP οι νευροσχετισμοί. Νευροσχετισμοί. Νιώθω ωραία συναισθήματα και τα συνδέω με ένα ερέθισμα από τις 5 αισθήσεις μου. Θυμόσαστε στο παράδειγμα με το που μου κλέψαν το αυτοκίνητο και κοιτάω θυμωμένος τη γυναίκα μου. Θυμόσαστε? Όχι. Μου κλέβουν το αυτοκίνητο και μπαίνω στο σπίτι και είμαι έξαλλος. Και μου λέει η γυναίκα μου τι έγινε, και λέω άσε ρε μου κλέψαν το αυτοκίνητο και το ένα και το άλλο και την κοιτάω. Και έχω θυμό. Εντάξει, τρώμε εκεί τι έγινε, κάθομαι. Την άλλη μέρα ή το απόγευμα, την ξανακοιτάω και μου έρχεται ο θυμός. Γιατί εκεί είναι νευροσχετισμός. Η ματιά με το συναίσθημα που ένιωθα που μου κλέψαν το αυτοκίνητο. Έτσι λειτουργούν. Τι πρέπει εγώ να ξανακάνω? Να φτιάξω ένα καινούριο νευροσχετισμό πάνω σε αυτόν. Γιατί όταν το ξέρω, το καταλαβαίνω. Άμα δεν το ξέρω, δεν καταλαβαίνω γιατί θυμώνω. Που τη βλέπω. Μόνο που τη βλέπω θυμώνω. Τι κάνω λοιπόν? Σκέφτομαι κάτι ωραίο, συναίσθημα και σε ξανακοιτάω.
και δημιουργώ ένα καινούριο νευροσχετισμό. Ακριβώς. Όλοι οι ερωτευμένοι έχουν τον νευροσχετισμό των ματιών. Γιατί κοιτάζονται συνέχεια, μπας και δεν γνωρίζονται. Ή κάθε φορά που έχεις οργασμό, σου χαϊδεύω εδώ. Από πίσω. Ένα σημείο ρε παιδί, μπορεί να είναι και το κούτελο. Αλλά τα αφήνω το κούτελο, πας και φυτρώσουν άλλα. Αν βάζω εδώ. Να γελώ. Οκ. Αν αυτό το κάνω 21 φορές, δυνατά, μετά, αν το κάνω απαλά, θα θες κι άλλο. Γιατί έχει συνδεθεί με τον οργασμό. Και μόλις το πατήσω μέσα, θα έχεις κατευθείαν οργασμό. Κατευθείαν! Μυστικά. Τι μυστικά. Έτσι, αυτά τα λέμε χρόνια. Απλά τώρα τα επαναλαμβάνουμε. Φυσικά. Φυσικά. Όλα είναι νευροσχετισμός. Είναι ένας άντρας και τον παίζει. Έχει γίνει νευροσχετισμός στη χούφτα του. Όταν πάει να πηδήξει, δεν θα μπορεί να αρχίσει, δεν θα του πέφτει. Πρέπει να το κόψει μια εβδομάδα, είτε άντρας είτε γυναίκα, να ξεσυνηθίσει το σώμα και έτσι να. Όλα είναι νευροσχετισμοί. Ο τρόπος που τρώμε, που πλενόμαστε. Τι νομίζετε ότι είμαστε? Μια ενέργεια που έχει συγκεκριμένους κανόνες που λειτουργεί. Τίποτα άλλο δεν είμαστε. Και απλά έχουμε ελεύθερη επιλογή και μπορούμε να διαχειριστούμε την ενέργεια αυτή. Σαν μάγια και παιδιά του Θεού σε όλες τις θρησκείες. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Εγώ τελείωσα. Δηλαδή δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Πάνω σε αυτό εννοείται θα με χαϊδέψει. Είναι η τελευταία άσκηση αυτή του χαϊδέματος. Λοιπόν, για να δω πρώτο. Τα είπαμε. Α! Το θέμα της ασφάλειας το πάμε. Ναι, τη γυάλα. Λοιπόν, ποιοι είναι καινούργοι εδώ, ποιοι δεν έχουν κάνει το όργανο? Ο όργανο. Ναι. Ποιο όργανο? Λοιπόν, Την άλλη. πάρε, θέλω εδώ σε ένα χαρτί τέτοιο. Θέλω να σχεδιάσετε ένα, και εσύ, ναι. Οι υπόλοιποι το έχετε κάνει. Εσύ το έχεις κάνει? Ναι, το έχεις κάνει. Λοιπόν, δεν κοιτάει ο ένας του αλλού, δεν κλέβουμε. Δεν είναι διαγώνισμα. Θέλω να ζωγραφίσετε τα αγοράκια ένα γυναικείο όργανο και να γράψετε 5 συναισθήματα που νιώθετε βλέποντας το όργανο που έχετε ζωγραφίσει στο χαρτί και τα κοριτσάκια ένα αντρικό όργανο. Αφήστε τον επικριτικό παράγοντα απ' έξω. Ναι, οι υπόλοιποι το έχουν κάνει. Το κάναμε μαζί, ναι. Το είναι... Ψυχογράφημα είναι βασικά. Έλα. Μην διπλώνεις το χαρτί, διπλώνεις τη ζωή σου. Σε ολόκληρο σου είπα. Ναι, ένα όργανο πρώτα και 5 συναισθήματα τα οποία με έναν τρόπο θα τα συνδέσετε με το όργανο. Με όποιον εσείς θέλετε. Δεν θα το κάνεις κρυφά. Δεν θέλω να σκέφτεσαι. Πρώτα θα κάνεις το όργανο. Καταρχάς πρέπει να το κάνουμε. Ναι. Πρέπει να γίνει. Ναι. Θα καταλάβεις πολλά για τον εαυτό σου. Πρώτα το όργανο και μετά τα συναισθήματα για να όλοι το έχουν κάνει. Μην κοιτάζουμε που κάνουμε τώρα τα παγόνια. Κατάλαβε για τόσο μεγάλο όργανο που κάνετε τόσο ώρα. Όχι, να γράψεις τα συναισθήματα. Χιούμορ. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να την παίρνουμε στα σοβαρά. Και να μην κάνουμε αυτό που θέλουμε. Πολλές απαντήσεις σήμερα. Όλοι
παιδί, όχι, εμείς δεν το κάνουμε. Στην δουλάπα σου. Το έκανες, να το δω. Να το δείτε. 5 δεν είπαμε. Ναι, πολύ ωραία. Αγάπη έχει μέσα. Αγάπη μόνο, όχι. Χαρά έχει. Ναι. Εντάξει, η αγάπη σου λείπει σε ένα μόνο. Μια χαρά είσαι. Σε άλλους λείπουν και τα δύο. Λέγε. Τι, να το δω. Πολύ ωραίος, μεγάλο. Έρωτας, αγάπη, χαρά έχει μέσα. Και τα δύο. Είσαι αρχηγός. Λοιπόν, το κρεβάτι, ένα μπράβο, ό,τι και να κάνετε. Τι είπε κάποιος καλά. Λοιπόν, επειδή το κρεβάτι είναι η ζωή μου, ό,τι και να γράψετε, κάνετε ένα τέτοιο όργανο, αντρικό ή γυναικείο ανάλογα, και γράφετε πάνω με μεγάλα γράμματα και μέσα αγάπη και χαρά. Το υποσυνείδητο επικοινωνεί με εικόνες. Η εικόνα λοιπόν που σου έδωσε το υποσυνείδητο για τη ζωή σου, όπως εσύ τη βλέπεις, είναι ότι έχεις μια μικρή ζωή, δεν έχεις καθόλου αγάπη και τα συναισθήματα είναι έξω από εκεί που πηδάς, έξω από τη ζωή σου. Σαν τους πόντιους. Έχουν δύο κρεβάτια. Στο ένα πηδάνε την κυρά τους και στο άλλο από τη χαρά τους. Λοιπόν, αυτό μόλις το κάνετε, για μια εβδομάδα, 10 μέρες, το κολλάτε κάπου και το βλέπετε, ούτως ώστε να περάσει αυτή η εικόνα στο υποσυνείδητο, η εικόνα με ενδιαφέρει, και εδώ να γράψετε ό,τι άλλα συναισθήματα θέλετε εσείς, αλλά το σημαντικό είναι αγάπη και χαρά. Ό,τι προβλήματα έχετε τώρα από τη ζωή σας, που δεν είναι θέμα του σημερινού σεμιναρίου, αλλά θα το βρείτε στο βιβλίο του Έρωτα, έχουν να κάνουν με την αγάπη ή τη χαρά. Ό,τι προβλήματα δηλαδή έχω στη ζωή μου ή στο κρεβάτι μου είναι γιατί μου λείπει αγάπη και χαρά. Πώς τα παίρνω? Δίνοντάς τα. Αλλά πρέπει να ξέρω τι μου λείπει. Οκ. Άρα εσύ πραγματικά θες αυτό, δεν θες? Γι' αυτό είναι ψυχογράφημα. Με ένα απλό σχέδιο. Και επειδή είσαστε εδώ, κάντε και ένα άλλο σχέδιο. Πάρε και αυτό. Το δικό μου, να το βάλεις σε μια ωραία τρονίτσα. Γιατί υπάρχουν κάτι μεγάλα πουλιά και υπάρχουν... Ωραία, φίλε. Τόσο πολύ σου σκόθηκε για αυτό σε δεν πειράζει, όντως ή άλλως δεν πειράζει. Έλα, έχουμε άλλη καρέκλα, άστη τώρα, στην άκρη. Πέτασε, έτσι. Ναι ρε παιδί μου, είναι. Είναι η καρέκλα, άμα ήταν ο καρέκλος δεν θα την πήραγε. Έλα. Άρα το σεμινάριο έχει επιτυχία. Την έβαλε στα 4 και την ένιωσε. Πάει, δεν άνοιξε καρέκλα. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου ζωγραφίσετε εσείς οι δύο, πάλι, ένα σε ένα χαρτί, ένα βουνό, όπως θέλετε, και έναν δρόμο που θα ενώνει τους πρόποδες του βουνού με την κορυφή του. Πάλι όπως θέλετε. Και αυτό είναι ψυχογράφημα, δεν είναι διαγώνισμα. Ό,τι και να γράψετε, ό,τι και να κάνετε, είναι λάθος, αφού αν ήταν σωστό, δεν θα χρειαζόταν να είσαστε εδώ, γιατί θα είχατε το θέλατε. Ένα βουνό και έναν δρόμο που ενώνει τους πρόποδες του βουνού με την κορυφή του. Έλα, βάλει λίγο λαλά. Είδα σήμερα που δεν έχουμε όραμα τέτοιο άλλο, ούτε τραγούδια, ούτε... Αλλά είναι πιο δυνατό, Ναι, είναι ξεχωριστό. Πάει, Ένα δρόμο. Ένα δρόμο κάτι είπε, ένα δρόμο. Ναι, όχι, όχι. Θέλω ένα δρόμο που να ενώνει τους πρόποδες με την κορυφή, τίποτα. Αλήθεια είναι αυτό. Κοίτα, είναι παντρεμένο και έχει ξεφτύσει λίγο. Μέχρι να δέσει πρέπει να κάνει, να φέρει εμπειρίες. Το ωραίο πράγμα θα μάθετε.
Τι έγινε ρε παιδιά το βουνό? Όχι, μου το δώσει να δω. Πολύ ωραία, ναι, το κατάλαβα. Για να δω και το δικό σου πολύ. Φτιάχνουμε τον δρόμο. Δείξω μου τώρα και μου το δίνεις και θα τελειώσει. Εγώ ρωτώ. Ελατάκι. Τι έβασαι εγώ. Ναι, εντάξει, δεν θα σου πω ακόμα να τελειώσει. Το έχουμε και απ' έξω να πάει. Αλλά δεν θα Θα δω. Καλά, ναι, καλό. Λοιπόν, το βουνό είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζω και φέρνω στη ζωή μου. Ένας ας πούμε που, εάν είναι πολύ μητερό το βουνό, σημαίνει ότι φέρνω πολύ μεγάλες δυσκολίες στη ζωή μου, δηλαδή έντονες. Ο δρόμος που ανεβαίνω είναι πώς πηγαίνω. Άλλοι τον κάνουν έτσι. Γύρω-γύρω, άλλοι τον κάνουν έτσι. Το τέλειο είναι, σε όλο το χαρτί, ένα περίπου στρογγυλή κορυφή, ευθύ δρόμο, ναι, πολύ καλά το έκανες. Και θα βάλετε και δεντράκια εδώ, γιατί εδώ είναι η διαδρομή ώστε να λύσω κάποιο θέμα μου. Να είναι ευχάριστη η διαδρομή. Okay. Εσύ απλά το δρόμο τον κάνεις ίσιο. Εσύ, δηλαδή ξεκινάμε μαζί και εγώ πίνω καφέ πάνω, έχω ρίξει 3 γκόμενες με αυτά που μάθαμε εδώ και σε περιμένω. Αυτό είναι το ίδιο είναι, δεν έχει σημασία. Ναι, κανονικά να είναι ίσιο. Όσο πιο απλό και ευθύ είναι τόσο πιο καλό. Λοιπόν, πάμε τώρα, κλείστε τα μάτια και σκεφτείτε τι νιώθετε όταν νιώθετε έκσταση. Πού το νιώθετε και δώστε του ένα χρώμα. Πολύ ωραία. Πηγαίνετε αυτό το χρώμα τώρα στα χέρια σας. Δείτε το σαν μια μπάλα ενέργειας χρωματιστή. Μεγαλώστε το, μεγαλώστε το, μεγαλώστε το, μεγαλώστε το, μεγαλώστε το. Και ρίξτε αυτή την μπάλα σε καθέναν από τους σημερινούς συμμαθητές σας, νοερά. Μπουγελώστε το με αυτό το χρώμα που έχετε. Έναν ένα. Όλους. Και δείτε αυτό το χρώμα να ξεκυλίζει το μαγαζί, να βγαίνει στο δρόμο και να χρωματίζει τα αυτοκίνητα που περνάνε, τους περαστικούς. Πολύ ωραία. Και πείτε δυνατά καλημέρα. Καλημέρα! Και από μέσα σας. Και ξανά δυνατά καλημέρα! Και από μέσα σας. Πολύ ωραία. Σηκωθείτε τώρα και χορέψτε. Με κλειστά τα μάτια. Όπως θέλετε. Το πιο ερωτικό ερώτημα ζωή σας. Χορέψτε με το πιο σεξουαλικό πλάσμα που ξέρετε, τον εαυτό σας. Με τα πιο δυνατά συναισθήματα. Με αγάπη, έκσταση, οργασμό. Πολύ ωραία, χειροκροτήστε τον εαυτό σας. Είστε υπέροχοι. Ευχαριστούμε που μας χρωματίσατε. Έτσι θα λέμε τώρα. Τέλεια. Να βάλω τώρα μια μουσική από εδώ που μπορώ. Πάμε για πάρτι. Πάμε για πάρτι. Ναι, εμείς